gauge. Whereas Karma, you're kind of just locked down in place and doesn't really have a lot except for the mantra shield, so kind of makes sense in that context. But here, Βασμένο 10, δαίμονας 10. it will be full dive, big circles, big damage is going deep onto the backline. But playing an Estral is probably one of the more nice AD carries to play. Το δεύτερο game η αλήθεια είναι πως το χάσανε οι ίδιοι, μπορούσαν να το κερδίσουν. Αλλά έφαγαν κοκομπλοκ. Ήταν καλά τα games T1 χθες. Τα έχουν βάλει στο YouTube αν θες να τσεκάρεις. Το τελευταίο game ήταν special. Ότι ανέβηκε 10 σημαίνει ότι ανέβηκε Βλάντι. Έχεις δει το team του Βλάντι σε σχέση με το team του Ζέκα? Έχεις δει τον jungler του Ζέκα? Αλλά εγώ βλέπω ότι το Aurora του Ζέκα είναι top, το Yone του είναι ακόμα top, το Akali του είναι ακόμα top. Οι άλλοι by πήρανε Νίκο, το άφησαν την Νίκο ή Navi. Μπανάρουνε top laners, οι άλλοι μπανάρουνε Lissandra, φάσε shout out, εκτός. Hello Saki, καλησπέρα, πάμε σήμερα για πολλά wins στους Έλληνες. Είναι ο καλύτερος Yone ο Ζέκα. Αν έλεγα όχι, δεν θα το εννοούσα. Πιστεύω ότι πρέπει να είναι ο καλύτερος. Το Yone του είναι πραγματικά τρομερό. LeBlanc. LeBlanc blind για τον Jackis. Rise Oriana του λέει ότι αν πάρει Azir θα παίξει σε counter pick. Έχουν βγάλει τη Λισάνδρα, αλλά δεν παίζει ο Πόμπι να μην έχει τίποτα εδώ. Θα παίξει Άννη. Θα παίξει Άννη. Είναι πόσες ομάδες θέλουμε παγκόσμιο. 3 και 2 MSI. Εδώ ξέρεις τι έχω παρατηρήσει μέχρι τώρα και αξίζει να το συμμεριστώ μαζί σου, ότι η Genji κέρδισε την D1, τη χλέει τη Genji. Είναι the circle of suck. Έτσι λέγεται αυτό, the circle of suck. Καλησπέρα, αγόρασα account. No way, κάνουμε COSTREAM, το λέκ ρε φίλο, όχι τώρα. Όχι τώρα που κάνουμε COSTREAM. Άκη, χαίρομαι φίλε μου, να δείτε τα games, είναι πάρα πολύ ωραία. Σιγά πάντα, δεν έχει σιγά. Αυτό που λες, να μην αγοράζεις accounts, να έφτιαχνες δικό σου. Όχι, να έφτιαχνες δικό σου, να στο κλέψει. Λοιπόν, Game 1, ποιος κερδάει? Navi, GX, Prediction στο Twitch, φύγαμε. Οκ, φύγαμε! Παιδιά, no joke, ποτέ μην αγοράζετε account, γιατί αν ο άλλος θέλει να πάρει το account του πίσω, μπορεί. Οκ, μπορεί. Θα σας το πω τόσο απλά. Στέλνει support, λέει τον Hakaran, είναι δικό του στο τέλος, έχει όλες τις αποδείξεις. Οκ. Έχει το αρχικό email που μπορεί να χρησιμοποιήσει, έχει τα πάντα. Και γι' αυτό τον αγοράζει account δεν είναι ποτέ safe. Γιατί πάντα ο αρχικός του ιδιοκτήτης μπορεί να το πάρει πίσω. Έχω μηνύματα αν τα δώσεις στα 5 το account. Αν δείξεις μηνύματα ότι το αγόρασες στα 5 το account. Ας φάει ban. Αυτό σου λέω, ότι στο τέλος μπορεί να το πάρει πίσω και μετά εσύ να το κάνεις ban. Αλλά δεν είναι lose-lose σενάριο πάντα. Okay, το θέμα είναι να μην χάσεις τα λεφτά σου εκεί. Και δεν σου λέω ότι θα γίνει, σου λέω ότι μπορεί να το κάνει αν θέλει. Αν κάτσει να ψαχτεί, αν κάτσει να το grindάρει, μπορεί. Λοιπόν, να βγάλουν άκρη 10 λεπτά στο τέλος, η γιαγιά μου βαρέθηκε ή πάει στο διάλογο της έκλεισε. Full όντως, what the hell. Hardcore γιαγιά. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω το overlay να είναι ανοιχτό και σε εσάς. Οκ. Όμορφα πραγματάκια. Jax για τον Λότο. Εδώ τα ρουνάκια του Lot, τα βλέπουμε όλοι. Αλλά ελπίζω να είναι ανοιχτό και σε εσάς για να μπορείτε και εσείς να βλέπετε τι έχουν. Δεν είναι Navi ή Navi, είναι Natus Vitskati.
Όσο λέγα Navi. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει σωστό ή λάθος. Γιατί όταν λες να τους Βικάτι, Βιτσέζε, Βιντσέρε, δεν ξέρω πώς είναι, τονίζεται το Α στο Navi. Ότι αυτό λέω Navi. Να τους Βίτσι Μόρτεν, αυτό. Ίντερ, αν χάσουμε από lot το μαγαζί, λέω να το κλείσουμε. Ποια είναι η γνώμη σου? Προωθεί το Jax πόσο attack speed έχει με στακαρισμένο passive. Άντε να κερδίσεις 3 εναντίον του. Εδώ πιστεύω ότι θα είναι το struggle, σε αυτό το bot lane. Σήμερα κρίναμε τον Sam Dinero ή πήραμε ρεπό? Δεν πήραμε ρεπό, φίλε μου, κρίναμε κανονικότατα. Έχουμε δώσει τα πάντα εδώ. Βας. Παιδιά, θυμάστε παλιά τι έκανε ο Showmaker σε αυτό το matchup? Όπου έπαιζε LeBlanc με Doran's Blade για να κάνει poke στο lane. Πήρε λες να στείλουν μήνυμα στον Poppy όταν κάνει fake retire. Ναι, να του πούνε αν είναι καλά, όχι να τον καλέσουν στην ομάδα. Tamken στο ακόμα versus Jax. Ναι, το spy. Ο Tamken στο Jax τον κάνει open. 0 counterplay. Καλησπέρα, μπορείς να μου εξηγήσεις τι είναι το MMR? Λοιπόν, έστω ότι έχεις 2 ύλο. Το φανερό σου ύλο είναι το rank σου και το κρυφό σου ύλο είναι το MMR. Το φανερό σου ύλο σου δίνει μια εικόνα η οποία δίπλα από το όνομά σου λέει ότι είσαι Platinum. Το κρυφό σου ύλο πρακτικά καθορίζει και το πόσο LP θα πάρεις. Οπότε αν το φανερό σου ύλο είναι Platinum και το κρυφό σου είναι Gold, θα παίρνεις λιγότερα LP. Ενώ αν το φανερό σου ύλο είναι Platinum και το κρυφό σου Diamond, θα παίρνεις περισσότερα LP. Ο Ριλέτσιος δεν το βάζει κάτω. Όποιος πάρει εδώ πέρα λίγα και τα μικρά να πάρεις, παίρνεις 4 εδώ. Προσπαθεί να πάρει το 4, να ξέρετε. Κάνε range Q, μάχα. Ο Ρίλετς λίγο το όλους εδώ. Δεν θα πω ψέματα. Γκρίνταρε πάρα πολύ τα κουμπιά του, παιδιά. Και δεν πήρε καν το level. Μπορούσε να κάνει ranged Q, να μαζέψει τα μικρά, να κάνει damage και να χάσει το camp. Στο τέλος χάνει το flash του. Και δεν παίρνει καν XP. Αυτό είναι το πρόβλημά του, δεν παίρνει XP. Φοβάμαι ότι τον Rillets τον υπερχαϊπάραμε και ακόμα ήταν νωρίς. Αλλά ο άτιμος έπαιζε insane, ρε φίλε, έπαιζε insane. Ελπίζω να μην τον πει. Να μην δούμε καμιά πτώση, γιατί έχουμε δει πολλές πτώσεις χαϊπαρισμένων παικτών. Ο Λολότ. Καλά τα πάει. Τα πάει αρκετά. Wait, είναι 200. Πρέπει να έχει χάσει και Canon ο Mainter και το Plate. Συνδυασμός 2 σε 1 είναι αυτό. Γιατί είναι 220 gold μπροστά σε even CS matchup. I hate buying Tunneler. This item does not feel good to buy. It feels like you're just buying nothing. It feels better than a Rectrix, man. AD carry is a curse sometimes. I don't know what a Rectrix is. That's a exactly. No one knows what it is because it's so bad. Or the Scout Slingshot. I mean, I feel like we kind of Nice steps, nice steps. Εδώ έπρεπε να πετύχει το Q. Sam D! Όλη η Ελλάδα έχει τα μάτια της πάνω σου, έτσι. Δεν θέλω να αγχώνεσαι. Είμαστε μικρή χώρα. Εδώ! Θα έκανα flash μπροστά στο minion. Λοιπόν, ο Pantheon δεν είναι καν κοντά. Αλλά η Ambessa έχει πολύ μεγάλο wave και level 6. Που αυτό σημαίνει πως σταματάει λίγο τους αντιπάλους της όταν παίξουν το fight. Ο Ριλέτσιος κοιτάει ως προς το bot lane και η Vi βλέπετε ότι έκανε recall, γιατί δεν μπορεί να μείνει πάρα πολύ ώρα στο top lane. Πάμε Bobby Bryant! This Ezreal Nami lane has just been able to harass out the Kai'Sa early on, which is expected. Kai'Sa's very short range. The benefit of her into an Ezreal is ability to chase. Oh, he really wants these Raptors. Ρε Ρίλετς! Ας τα κοτόπουλα ρε! Fool me once, shame on you. Fool me 5 times in a row, well, I'll be damned. Το πήρε. Ευχαριστώ πολύ φίλε μου. KFC, sponsored. These are his chickens.
Παιδιά είναι τα τρίτα, για να καταλάβετε, έκανε invade τα Raptors level 1, πήρε μόνο τα Raptors και έφυγε, δεν πήρε καν το blue buff, το red buff. Ο Bobby εδώ μπορεί και να χρειαστεί να φλασάρει, αλλά δεν είχε flash, τι λέω κι εγώ. Wait. Κοίταξα λίγο στο chat και μετά εδώ flasher ενώ κοιτάχα στο chat. Μάλλον. Το έκανε πιο πριν, Ναι, κοίταγα λίγο στο chat και μετά κοίταξα εδώ και λογικά το έκανα όταν κοίταξα από την άλλη. Αλλά πιάνεται ο Ίσμα, μπαίνει μέσα flash για flash και first blood. Καλή αρχή για την GX όταν έχεις LeBlanc. Για να δω λίγο τι έγινε πάλι. Isma is just still in base look right at the now. Justice Punch here. We need to see what happens with Pope's Justice Punch. You have a look at that. I'm going to have a look at the fight in the rivers. Counter strike comes down. Aegis Assault used by Relax just to Το replay πιο πίσω. Τον... Blocked by Jackis when the W is forward. Σαν να μπάγκαρε ήτανε. And then chains come out, root comes out. Πραγματικά σαν να μπάγκαρε και θα πάρει το first blood ο Τζάκης. Εκεί ο Bobby έπαιξε πιο μπροστά από ό,τι έπρεπε, σίγουρα πολύ πιο μπροστά. Έχεις τσεκάρει ότι οι G2 έχουν ανέβει στο rank 3 του Global Ranking. Αφού βγήκαν δεύτεροι στο first stand, κέρδισαν πάρα πολύ hype μετά από τα wins στους Κορεάτες. Και η G2 είναι 1-2 εδώ πέρα. Φανταστείτε πόσο δυνατή είναι η υπόλοιπη Ευρώπη. Οι G2 έχασαν από τους Fnatic. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Respect, δηλαδή αυτό το Fnatic που ήταν τόσο δύσκολο, αλλά έπρεπε να κερδίσουν και τους SK. Αν οι Fnatic κέρδιζαν και SK την προηγούμενη εβδομάδα, θα ήμουν πάρα πολύ hype. Not be the earliest sold this game, but we'll see where this takes us. Yeah, neither team actually prioritizing that, which is weird. We usually do see both these teams like to go for those Drakes relatively early. Ο Bobby, ρε φίλε, δεν έχω θέμα με τον Bobby. Καλός παίκτης είναι. Αλλά ο Bobby δεν θα έπρεπε να παίζει LEC. Όχι, το πρόβλημά μου με την Navi είναι ότι έχει 3 παίκτες που θα έπρεπε 100% να παίζουν LEC και άλλους 2 που δεν χρειάζεται να παίζουν LEC. Αυτό είναι το θέμα μου με την Navi. Το ότι πέρσι είχαμε έναν παίκτη σαν τον Τσάγεκ, όπου έκανε πάρα πολύ καλό split, πάρα πολύ ωραία games, και ο Τσάγεκ φέτος δεν παίζει LEC, αλλά έχουμε Κορεάτες mid laners που είναι στο επίπεδο του. Εμένα μου φαίνεται περίεργο. Μάκο κι εγώ. Δεν θα αντέξω ο Ίσμα να κερδίσει πάλι το Relets. Βασίλη, τι είπες για το Malzahar μου, reality. Μη ζηλεύεις. Fnatic πρέπει MS, το MS τι είναι. Ο Ίσιος, μπράβο Mainter, ωραίο Ίσιο μας το top lane. Ο Mainter είναι καλύτερος από το lot. Ο Mainter και ο Relets είναι καλύτεροι. Ο Bobby και ο Samdi είναι χειρότερο. Εντάξει, ο Samdi σε αυτή την περίπτωση δεν φταίει, γιατί ο Noah είναι απλά παιχταράς. Στο Game of Mals τι έκανες? Έπαιξα insane, θα με χαιρόσουνα πάρα πολύ. Κερδίσαμε. Ρε, το ε του... Τι βλέπω. Έκανε pause γιατί είδατε το W. Παίζει να το έκανε ο Τζάκης. Υπάρχει περίπτωση το W να το έκανε ο Τζάκης και επειδή έγινε τόσο μικρό να κάνει pause. Ή λες για EU mid laners πάλι βήθιο θα φέρνω κι άλλους Wost. Όχι ρε φίλε, για τον Τσάγε κλαίω τώρα. Πού είσαι σκοτεινή πλευρά. Α, είναι έτοιμη, ξεκινάμε. Ο Samdi είναι Έλληνας. Θέλω να δεις την κάμερά του. Οκ, κάτω. Δεν ξέρω αν τον είδες και το είπες. Αποσέρες. Γιατί είπανε 2 αποσέρες. I mean, Relish basically had 30 seconds Μπορούσε. where he was before the Vi, so now Vi's gonna clear her camps. Now she had an option. She could go down here and kind of take back this vision or try to put... Είναι Κορεάτης, δυστυχώς. Γι' αυτό λέω ότι ο Samdi και ο Bobby θα μπορούσαν να μην είναι LEC. Ότι είναι ταλέντα που θα μπορούσαν να την αντικαταστήσουν.
Στάθη, τι γράφεις γάνω το σόιμ. Τσάτ, το matchup στο top πότε γυρνάει. Όταν ο Mainter βγάλει Eclipse Nero. Επειδή είπες πριν τα μάτια της Ελλάδας πάνω του. Ναι, το είπα ρε φίλε γιατί τον κοιτάμε για να τον κράξουμε. Δεν το είπα για καλό. Ότι τον κοιτάμε επειδή θα τρολάρει και θα τον κράξουμε. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία, το μόνο kill που έχει πάρθει είναι το First Blood. Διαφορές στα CS δεν υπάρχουν μεγάλες. Η Κάισα με κάποιο τρόπο πια, επειδή έχει βγάλει Kraken, αυτός είναι ο τρόπος. Το Kraken είναι πιο φθηνό, ο Ez έχει ακριβό Trinity μαζί με TR, αργεί το επόμενο spike του. Ο Πάρους είδε τον Χριστό Φαντάρο μετά από αυτό το one shot που έφαγε και τι δεν είδε. Δεν νιώθω ότι οι Navi παίζουν το game αυτή τη στιγμή. Ο Pantheon είναι από αυτούς τους Pantheon που δεν κάνουν ultis. Δηλαδή παίζεις Pantheon Γκάλιο, θες να φορσάρεις σε μεγάλο fight. Μιλώ σε ένα φανταστικό κόσμο που έπαιζε Fnatic BLG, τη σκορ θα είχε 50-0. 50-0. Αν δεν φορσάρουν οι Navi σε κάποιο objective σύντομα, το game θα φύγει εκτός ελέγχου. Το comp τους χρειάζεται force με τον Γκάλιο Ambessa Pantheon. Good play so far from Giant X. We asked if they could continue their winning streak, and so far they're showing it's not just against the lower tier teams that they can have this level of competition. Obviously, Navi, you don't put in the same breath as Mainter έβγαλε clips, κερδίζει το top. Wait, είμαι τυφλώσει, το Γκάλιο δεν φάνηκε καθόλου. Εντάξει, δεν είναι. Καλό play. Αν σκεφτούμε ότι φλάσαραν και οι δύο το laners και χρησιμοποίησαν teleport σε εισαγωγικά και οι δύο mid laners και η Navi καταφέρει να φύγει με kill ενώ η LeBlanc δεν μπορεί να πάρει τίποτα, είναι πολύ θετικό αυτό για την Navi. Το kill το παίρνει ο Poby για να μειώσει λίγο τη διαφορά που είχε αυξηθεί κατά πολύ στο mid lane και ο Mainter προηγείται μόνος του, παίζει πάρα πολύ καλά. Oh wait, αυτό είναι σκληρό πολύ σκληρό πυρηνικό flash από τον Ισμαήλ. Ο Rillet σηκώνει την ασπίδα αλλά δεν μπορεί να κάνει damage για να πάρει το kill. Ο Ίσμα θα ζήσει. Δείτε εδώ διαφορά rotate, παιδιά. Η διαφορά στο rotate, ρε το ulti δεν πετυχαίνει τη Vi. Είναι τεράστια. Το ένα bot ήταν εκεί. Οκ, ήταν εκεί. Το άλλο bot ακόμα περπατούσε για να έρθει προς τα πάνω. Η Vi πραγματικά χωρίς φόβο ορμάει μέσα στο fight. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που είδα. Nico can do whatever they want because they know they have the backup of the Kai'Sa as long as she's around that fight. It's such an easy way to create the numbers advantage and that river is not so safe anymore. It doesn't matter that you have the Aegis Assault that will not block all that damage that is incoming. Really nice stuff. Τη βλέπουμε τη GX να παίζει League of Legends. Ρε, η GX δεν κακή, σας λέω. Αυτό είναι το μεγαλύτερο derby που θα μπορούσαμε να έχουμε για το top 5. Όποιος κερδίσει εδώ είναι top 5. Ωραίο sidestep εδώ ο Noah. Περπατάει ακριβώς μακριά από τον του Poby. Ο Poby έχει flash, προσπαθεί να ξεφύγει, αλλά η Νίκο τον πιάνει έτσι κι αλλιώς. Πω και δεν μπορούν να κάνουν πάλι force. Τι λέω, αυτοί κάνουν τώρα, δεν τρελός ρε. Αλλά θέλουν να παίξουν fight, βλέπετε οι GX τους αποφεύγουνε. Πούσες καιρό που τι κάνουμε boy. Πώς είμαστε, πώς πήγε σήμερα η δεύτερη κατηγορία. Φέρει Dragos, ναι, αλλά σου λέει τώρα ο άλλος γιατί να φαϊτάρω σε σημείο που μπορούν να με κερδίσουν. Χρειάζεται, αν δεν έχουν ακριβώς και τα cooldowns της άλλης ομάδας. Ο Mainter είναι ο μόνος που κερδίζει στο και λίγο. Δεν ξέρω, ο Rillet, ξέρετε, είναι τόσο καλός και χάνει συνέχεια τον Ίσμα. Μου θυμίζει πώς όταν ο Zeus γκάπαρε κυριολεκτικά κάθε top laner που υπήρχε και έχανε από τον Doran.
Ο Ντόραν πάντα έδινε σφαλιάρες στο Zeus. Κάτι τέτοιο είναι γι' αυτό. Ο Ρίλετς δίνει σφαλιάρες σε όλους και χάνει από τον Ίσμα. Εδώ θέλει fight, εδώ θέλει fight, εδώ θέλει fight, εδώ θέλει fight. Δηλαδή ο Mainter πηγαίνει back, αλλά πρέπει να κάνει teleport. Force, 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 go, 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 click! Where are the clicks, little bro? Ο Ezreal δεν το καητάρει αυτό. Bro, ο Πάρους κοιμήθηκε. Ο Τζάκης θα φύγει με πάρα πολύ low HP. Ο Mainter καητάρει, ο Rillets δεν μπαίνει και στο καλύτερο σημείο. Μπορεί να πάρει το cleanse του Noah και μετά η ασπίδα του καθυστερεί, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Oi, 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 τους γκάπαραν. Και το Herald μετά θα πάει και στο mid, μπορεί να πάρει και plate στο tower. Ωραία. Πολύ καλό fight, πολύ καλύτερο fight. Εδώ ο Πάρους νιώθω πως τον πήρε λίγο ύπνος, γιατί δείτε που περπατάει. Περπατάει μαζί με τον Pantheon, κάνει frontline. Δεν ξέρω τι προσπαθεί να πιάσει εκεί. Κάνει το κύμα και το κύμα είναι τίμιο. Αλλά οι άλλοι απλά καητάρουν τον Galio ulti. Και No Mainter το παίζει πάρα πολύ τίμια, πάρα πολύ όμορφα εδώ. Ο Rillets μπαίνει στο backline, αλλά δεν υπάρχει βοήθεια, τον εγκαταλείπουνε. Υπήρχε μια περίπτωση ακόμα και με αυτό το fight να μπορούν να παίξουν οι υπόλοιποι, ακόμα και όταν μπει ο Rillets. Αλλά μπορεί να τους είπε ότι πάει back γιατί έδωσε η ulti του ήταν μικρή. He gets a couple of mystic shots off and then autos a Rift Herald, right? He just doesn't have the time to do any damage. And there's so much damage on the Giant X composition. Jackie's bursting people with his Luden's companion. Ο Σάμαντι. Καλό είναι αυτό. Το bubble. Riot, where is my bubble? Δεν σκοτώνει. Oh, lol, τον άφησε πάρα πολύ low. Τον άφησε πολύ πιο low από ό,τι περίμενα. Δεν ξέρω αν φταίει το buff της Nami, αλλά έκανε πάρα πολύ damage. Το τόση ώρα που είναι αυτός ο παίκτης. Ο Mainter έχει ulti σε λίγο, το παίζεις αυτό, Mainter ναι ή όχι? Ο Bobby λέει πουσάρω! Πουσάρει γιατί έχει voids. Οπότε τα voids κάνουν λίγο πιο εύκολο το pushing game, αλλά παιδιά 4.000 gold στο 18ο λεπτό του παιχνιδιού. Φρεσκότατη η GX. Έπρεπε να πετύχει και εγώ αυτό περίμενα. Το W το πέταξε στον κλόνο, ρε. Σου λέει ότι αν γυρίσει πίσω στο κλόνο της θα τη σκοτώσω επειδή την πετυχαίνει η μπούμπλα, αλλά αυτή η μπούμπλα δεν πέτυχε. Η μπούμπλα ήταν το θέμα. Όσοι έχουν παίξει μπούμπλε καταλαβαίνουνε. So the map will constantly be this dark for Navi unless they can make something happen through their side pressure. So Mainter here is trying to push up top, but you see Blot already going there to match. Θέλω να κάνει ο Mainter, φίλε. Ο Mainter λέει, guys, what can I do now? Should I solo swords? Dark here with Jackis having so much information already in the bot side jungle, can just slowly but surely get that bot lane tower. You see Jun going for some really deep angles. Πάρε Βλάντι έμπειρο. Βλάντι ναι ρε φίλε, αλλά τον Mainter δεν αλλάζεις. Ο Mainter είναι σημαία. Φλάς από τον Bobby's. Ο Bobby είναι, ο Mainter είναι η σημαία της ομάδας, δεν τον αφήνεις. Είναι ο Ουκρανός στον Ουκρανικό οργανισμό. All your side laners can push up and actually apply some pressure in the lanes because Giant X have played this early game so well that you are just massively behind in every role. I mean, kind of what you have to do right now is just leave your Astral mid by himself, send Nami and Pantheon to a side lane. Λοιπόν, σε ένα επερχόμενο παιχνίδι LoL Manager, μου το έστειλε κάποιος, μου είπε ότι βγήκε ένα βίντεο στο YouTube. Δεν το έπαιξα, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να το παίξουμε κάτι τέτοιο, θα ήταν πολύ ωραίο για το stream. Πάει, μαλάκα, ο Noah έκανε face check τον Rillets. Αλλά η Galio ult ήταν λίγο random, oh my god. Ο Ίσμα έχασε ulti εδώ, δεν ξέρω αν μπορείς να κάνεις κάτι με αυτό. Γιατί βλέπω ότι ο Lot τανκάρει 3 άτομα και μετά πιάνει το ψάρι σου, το κάνει sushi. Δεν φαίνεται να έχουν βρει το ρυθμό να παίξουν αυτό το combo. Γενικά η GX, βλέπετε, ο Noah κάνει ego check γιατί απλά περπατάει μπροστά στον Pantheon, μπροστά στον Pantheon, επίτηδες. Και τρώει το bait ο Bobby και ουλτάρει νωρίς, ενώ η ulti του πρέπει να χρησιμοποιηθεί όταν οι άλλοι έχουν επιδείξει μέσα για να παίξουν το fight. Γιατί όταν δεν έχουν επιδείξει μέσα και κάνεις ulti, μάδεψε τι θα πηδήξουν έξω.
Αλλά τρομερή GX, έτσι, ωραίο League of Legends. Υπάρχει λόγος που έχουν κερδίσει κάθε ομάδα κάτω τους. Homelander που είσαι boy, χρόνια και ζαμάνια. Sam D. Sam D, δεν έχεις mana, goat. Πάει το ψάρι. Και μετά flash από το Lolot. Γυρνάνε για να παίξουν fight πάνω στον Nova που δεν έχει cleanse. Αλλά δεν μπορούν να φεράσουν μέσα από τον τοίχο. Η Αμπέσα είχε flash, γιατί δεν κυνήγησε. Η Αμπέσα μπορούσε να πάρει kill εδώ, αλλά νομίζω δεν είχε cooldowns. Πώς προφέρει το όνομα του Mainter. Desolation. Παιδιά, αυτή δεν είναι η GX. Είναι η Gen GX. Είχε flash, μπορούσε πιστεύω να φλασάρει, γιατί νομίζω ότι ο Jun έχει ulti. Μάλλον νόμιζε ότι ο Jun έχει ulti. Αυτό το game είναι cooked. Μπορώ να έχω ένα πλάνο από Coach The Rock τώρα που κρατάει τη ζώνη. Θέλω πλάνο από Coach The Rock όταν σηκώνεται για να βγάλει τη ζώνη από το παντελόνι. Γιατί χρειάζεται ένα όπλο για όταν οι παίκτες γυρίσουν στο παρασκήνια. Μπορώ να το έχω, παραγωγή. Opinions. Στάθη άστερ. Ως λέει κάνω δίαιτα για να γίνει το μεγάλο κάτω 15 μέρες και πήρα ένα κλαμπ με κοτόπουλο. Το κλαμπ με κοτόπουλο είναι διαιτικό ρε. Δεν έχει θερμίδες, απλά χάνεις. Γιατί τελευταία βλέπουμε πολλούς κακούς Πάνθεων. Γιατί το pick είναι broken. Αλλά πρέπει να χρησιμοποιηθεί για να είναι broken. Ακόμα και στο game με τον Canyon. Είδατε ότι ο Canyon dive level 3. Πήγε να φορσάρει χθες. Όπου παίζανε, ποιοι παίζανε Πάνθεων. Η T1. Χθες που η T1 παίζανε Πάνθεων. Βγάλανε ρε φίλε πόσα ganks και οι αντίπαλοι έμειναν 20 HP. Πρέπει να φορσάρεις με Πάνθεων. Ο Navi έπαιζε βάει. Αλλά το pick δεν είναι ένα pick που παίρνεις και δεν φορσάρεις. Δεν κυνηγάς. Πρέπει να φορσάρεις όποτε έχεις ulti. Ειδικά όταν έχεις και μεγάλη ομάδα που κάνει. Να τον εδώ αν πηδήξει μέσα ο Jax. Θα καητάρει πάλι. Πιάνουν τον Noah. Δεν έχει cleanse ο Noah. Μπαίνει μέσα ο Mainter. Παρ' όλα αυτά δεν μπορεί να μπαφάρει κανένα από τα spells ώστε να σκοτώσει τον αντίπαλό του. Ο Noah είναι ακόμα full HP. Το damage είναι πάρα πολύ. Η Vi απλά μπορεί να πάρει double kill. Και οι Navi δεν μπορούν να απαντήσουν σε καμία από τις ερωτήσεις που βάζουμε. So much damage blocked by Relage with that Aegis assault. And they were like, okay, maybe we can take a fight. Instantly shut down, instantly one shot, and instantly blown into smithereens as GX. Σίγουρα δεν είναι το αποτέλεσμα που θέλεις να δεις αυτό, Δεν είναι. It might be theirs for the taking. I think it definitely is. What though? Danger, danger. Oh, Palace, you don't want to show your face here. Counter-strike in. Τον καθάρισαν. Ναι, αυτό το game θέλει surrender και go next. Ίσα ίσα για να κρατήσουν οι παίκτες στο mentality. Αν χαθεί και το mentality, χάνονται όλα. Δεν είναι καταλήψεις, εντάξει, θα προσπαθήσεις, θες να κερδίσεις το τέλος της ημέρας. Όχι, το έχουμε. Έγινε coach. Ήταν σαν εκεί, τι να κάνει αυτό. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Το game ξεκίνησε λάθος και συνεχίζει έτσι.
Αλλά μπράβο. GX, πραγματικοί gatekeepers, πραγματικοί gappers εκεί που χρειάζεται. Painter, πάρε το objective shutdown τουλάχιστον να πεθάνεις. Το πήρες. Buffer, dashing, dede. Έχεις πολλά dash, καταλαβαίνω, αλλά οι άλλοι έχουν λίγο παραπάνω dash από εσένα. Έχουν μία LeBlanc level 16 με 2,5 items, παιδιά. Ο Τζάκης πήρε blind LeBlanc. Blind! Και είναι 6-0. Είναι να μην του πεις μπράβο Μπελεφέντη μου, μπράβο για το ωραίο game σου. Πρέπει να το πεις. Maybe he's just writing the name of each person he kills, and that's four pages, and he's just writing it in really big letters. That's true, yeah. Just main one letter per page, 2 letters per page. Sure. Έτσι, μπράβο στο παιδί. Δει το Ezreal τη Sky. Ο Ezreal από πού κάνει τόσο damage, χαλό. Χαλό. Σαμντί, παιχταρά μου, Κορεάτη, παλιοδαίμονα. Ο Ezreal μου είναι μπροστά στο gold game winnable. Ο Ezreal μου, επειδή έχει, παιδιά, η Nami είναι το καλύτερο παίκτη στο game. Η Nami, το ορκίζομαι, on my mama, on my life, είναι το καλύτερο pick στο game. Okay, ο Ezreal μου δεν έχει καν 3 αντικείμενα και έκανε one-shot την Kaisa επειδή έχει Nami. Μπράβο. Είναι μεγάλα shutdowns. Βλέπετε βγήκε 500 gold μπροστά, πήραν και objective shutdown. Η διαφορά είναι ακόμα 7 χιλιάρικα. Okay. Είναι ακόμα 7 χιλιάρικα, έχει πάρα πολύ δρόμο ακόμα η ομάδα. Κι άλλο objective shutdown. Αλλά δεν είναι τι μόνο τόσο gold έδωσε. Δείτε damage chat. 1, 2, 3. Ωραία. Το bounty track δίνει gold, δίνει όλα τα objective bounties, δίνουν όλα gold. Δεν θυμάμαι πόσα. Νόμιζα ότι είναι 500 ο Δράκος, αλλά νομίζω ότι είναι λιγότερα. Ωραία, πάει πίσω Sam D και βγάζει σχεδόν 2 items. Okay, είχε 3 χιλιάρικα πάνω του. Έκλεισε ολόκληρο το Endless Hunger και πάει για Sojin. Κουβαλάει με τον Τζάκης να είναι έτσι μπουρί. Δύσκολα. Καλό engage. Μπαίνει μέσα βέβαια ο Νόα. Ο Νόα το γλέντισε εδώ. Θα πέσει κάτω, παιδιά. Bobby Bryant τρέχει μακριά. Αν καταφέρουν να πιάσουν με κάποιο τρόπο τον Τζάκης πριν πάρουν από τον τοίχο, μπορούν να πάρουν και άλλα γκολ και μετά μέσα ο Τζάκης μπορεί να καθαρίσει και να πάρει το δικό του kill. Dominating. Ενώ στην άλλη πλευρά ο Lot ξεκινάει το fight. Ανεβαίνει στον ουρανό και μετά πέφτει κάτω ο Bobby που πρέπει να κάνει καλό τον. Το πιάνει όσο καλύτερα μπορεί, αλλά μετά πάλι μπαίνει μέσα ο Ίσμα και μπουνιές, κλωτσιές μπορεί να πάρει τα kills ακόμα και έτσι χάρουν το fight. Όχι ρε φίλε. Ακόμα και έτσι οι άλλοι τρεις τους μερφάρουν, δεν μπορούν να κάνουν damage. Ο Lot είναι πάνω από μισό HP ή περίπου μισό HP. Ο Ίσμα δεν έχει φάει καν damage. Καλή μάχη. Οκ, καλή μάχη. Αλλά αυτοί οι τρεις σε σταματιούνται. Παιδιά, πρέπει να έχουμε μια συζήτηση. Είναι ο Lot πάρα πολύ καλός παίκτης. Τι πει κάνουνε. Πρέπει να κάνουν τι πήγαινε και κυνηγάει έτσι, δεν ξέρω. Πού πάει. Τζερόνιμο! What the fuck. Τον έκοψε το κύμα. Μετά ο Πάρους εδώ σκέφτεσαι ότι θα μπορούσε να κάνει recall ή να μην περπατήσει από πάνω. Ότι εδώ ο Πάρους θα έπρεπε να πάει από την κάτω πλευρά. Oh shit. Pap, beep. Pap, boop, dead. 2 spells. Εδώ τον έχει σπάσει. Τον κυνηγάει παντού. Τον κυνηγάει παντού η LeBlanc. Δεν επιτένει δικαιώματα. Τζάκης, όταν πας στο MSI ρε φίλε, έτσι πως παίζεις τώρα όταν πας στο MSI. Δώσε χαιρετίσματα στον Τσόβι. Αν είναι εκεί. Ο Mainter μόνο τον πει. Ρε, ο Mainter μια χαρά έπαιξε. Ο Mainter είναι λιγότερο ένοχος σε αυτό το game. Όλοι είναι ένοχοι, τους δείχνεις έτσι. Ο Mainter είναι λιγότερο ένοχος. Για Jax. Ο Jax κάνει δουλίτσα, ρε φίλε. Όταν οι άλλοι είναι τόσο πίσω, είναι εύκολο να παίξεις Jax.
Δεν μπορεί να πεθάνει στα fights, δεν έχουν damage να τον σκοτώσουν. Γιατί μετά κάνει μπαμπ, 3-4 φάπες, χιλάρι με το item, έχει ζώνιας, έχει ε. Οι άλλοι έχουν πολύ auto attack damage. Ειδικά και πάνω θα κάτσει να κάνει κανένα auto, Ezreal είναι όλα autos. Δεν μπορεί να περάσει τα defenses του, είναι πάρα πολύ tanky. Θέλει να βαρέσει ο Ezreal ελεύθερος για πάρα πολύ ώρα. Όχι, παιδιά, ο Πάρους θα πεθάνει πάλι με κάποιο τρόπο, ρε. Steal it! Insane. Όχι, ακούστε με λίγο, η GX είναι καλή ομάδα. Η GX είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Αυτό που είδα τώρα ήταν πανέξυπνο. Ήταν πανέξυπνο. Πάνε οι άλλοι για να κλέψουν τον Baron. Και ενώ μπαίνουν μέσα, γιατί πρέπει να πάνε στον Baron, παιδί μου, πρέπει να πάνε να κάνουν ένα check. Βγαίνει έξω ο Jungler από το pit. Τους κάνει flank ο Τζάκης για να πάρει one shot το ψάρι, ulti τον Ezreal. Η Κάισα που είναι στο pit φεύγει από το pit με ulti και πάει πάνω στον Ezreal. Και έχουν πάρει 2 kills πριν καν ξεκινήσει το fight. Αυτά είναι πολύ ωραία plays, πάρα πολύ τακτικά, όμορφα. Μπράβο, GX. Εγώ το έχω πει, όταν βλέπω ομάδες που πρέπει να είναι στην μέση του βαθμολογικού να κάνουν τόσο καλά games, χαίρομαι, γιατί σημαίνει πως η Ευρώπη μόνο βελτιώνεται. Τώρα πρέπει η Navi να κάνει comeback. Το game Mera τελείωσε. Το ψάρι τελείωσε 1-8. Super dead, 15 deaths. Τώρα ήρθε η ώρα να γίνει το comeback. Πού είναι το rock? Where is the zone? Σαν τη ζώνη, στα αγγλικά δεν είναι zone. GX wins. Yes, indeed. Welcome back. Thank you so Give me much the zone. for joining me here. So ahead of this series, Relech said we're gonna stomp them. Πάλι στον Ίσμα Anything you μιλάμε, ρε. wanna say? No. I think it's the opposite way, no? Yeah? I think it's the opposite way. I mean, I don't know. We play our game, it's working, but it's only one game, right? There was still, like Giant X moment, but at least we are playing, so... Γράψτε τον The Rock να γίνει ο Μπράντοβιτς. The Rock, become ο Μπράντοβιτς. This time around. Yeah, but since I invented people, Slap I don't it! as well, right? So, I think it's a bad thing to do to me, but it was a fun game, so it was good. As you said, one game. We'll see for the rest. I'll let you join your team for now. And Arigato. Jack, tell us how the early game went actually for GX. Thank you very much, Laura. So I wanted to talk a little about Ο Τζάκης φέτος φαίνεται top 4 mid laner. Different things to different people, really. Macro just means big. Σα λέγαμε ότι ο Τζάκης είναι καλύτερος από τον Humanoid. In essence, for me, what macro really means is being Κοίτα, able to καλύτερος από predict Caps, what your opponent will Yahoo do και and how to Jojo δεν react είναι. accordingly. So if we roll this clip out, Αλλά you νομίζω can ότι η see μάχη that του επόμενου starts mid off είναι with Τζάκης Jackis Humanoid. and Jun Ο pushing Τζάκης έχει in δείξει big. πολύ καλά πράγματα. Now, Jun knows that since Paris shows Ο Ρίλετς δεν είναι να παίζει Panther, μωρέ. Ο Ρίλετς είναι να παίζει τα δικά του picks. Τώρα, αν πάω solo και ο Ρίλετς τι παίζει. Ρίλετς. And Jackie's knows this too. So you can actually see the pings on the minimap here. They both ping on the minimap, trying to see if Paris rotates to bot, we want to pick him off and find him. And they place a nice ward here that then... Βασίλη είχε 50 stacks κανονικά. Δηλαδή, αν δούμε τώρα, στο solo queue παίζει Nocturne, πολύ Nocturne, Graves, Mundo, Village. Ακούστε τι picks παίζει solo queue και τα τελευταία του games. Κιγιάννα, Mundo, Knock, Jace, Graves, Lilia, Silas, Mundo, Knock, Graves, Knock, Panther είναι ένα game. Aatrox, Olaf, Knock. Δηλαδή παίζει σπάνια τα μέτα στο solo queue. Θα μου πεις ότι τα παίζει τα screams. Οπότε επειδή τα παίζει τα screams, σιγά μην κάτι να τα παίξει και στο solo queue. Αλλά όταν σου λέω ότι παίζει Graves, ότι παίζει Mundo, παίζει... που είναι... Παίζει ακόμα Jace για κάποιο λόγο. Κιγιάννα, αυτά είναι τα picks του. Who's there? Μαμμα μia. Ο Humanoid καλύτερος και από το mid της case θα μπορούσα να πω ότι ο Τζάκης παίζει καλύτερα. Ο Yahoo! Έχουμε δει λίγο Yahoo. It's a lot of mind games that goes back and forth and builds upon each other, but it's really about being one step ahead of your enemy and kind Αβατάριος προλαβαίνεις ακόμα, φίλε μου, προλαβαίνεις, you can make the better decision accordingly. And that was a big reason why Giant X were able to get a lot of leads in the early game, which they then transition into really good team fights, in which they eventually won the game, even with some Giant X moments. Όλη φορά που είδαμε Graves τον έπαιζαν top. Έχουμε καιρό να δούμε Graves. Right.
I think this man was absolutely incredible. Like using the push they had in bot lane, he was constantly rotating around the map. Ο Πόμπι τι παίζει αυτές τις μέρες, Πόμπι. Really good ways to separate out fights. And like when you get that early lead that Jack just showed, I think it came down to Jun helping to solidify that win. And this is where Nico really becomes deadly because once you have prio all over the map, you have this roaming potential. Ο Πόμπι δεν παίζει καν solo queue. And the action that this champion can get, it's actually really hard to do anything even on your own side. Μιλάμε για πραγμάτα top game. Top tier, super game. Αγοράστε το, δώστε τα λεφτά σας για να αγοράσετε το πραγμάτα. As teams go in, he immediately pulls the trigger to stop any sort of follow-up to come in. And this comp is designed from Giant X from Navi to all dive in at the same time. They want to have this 1-2 punch that comes through. Μπορεί να παίξουμε και αύριο πράγματα. And I think he just played absolutely perfectly on this pick. Yeah, I think really nice to see Jun coming back into form. When I think of Jun, I think of Rel, I think of Nico, I think of him landing these huge ultimates. And pretty much every fight, as you say, Rob, he was able to find at least a 2 or a 3-man pop blossom that ultimately led to every fight looking pretty easy for Giant X that they could always απλά, μπράβο στους GX, θέλω να δω αν μπορούν να περάσουν το top 4. Jun could always run them down. And you can see the damage from Jackie's there. I think this was like the reason Jun could find so many successful flanks was because για αυτές τις μέρες εγώ λέω να στριμάρω και τη Δευτέρα, αν και κανονικά δεν πρέπει. Λέω να στριμάρω και Δευτέρα από νωρίς μέχρι το LEC. Να κάτσω να παίξω τίποτα άλλο. Capcom μου χορηγεί έκανα κωδικό. Αποκλείεται. Οι GX είναι mad, οι GX έχουν mad φόρμα. He just find his style, and it works so well. But that's his style. For me, when I think about Jackie's, when I think about the specific champions that made him good in the early days, I think about champions like this. Silent viewer που βλέπει από το πρωί και τα γράφει. Value είσαι εδώ, ωραία, Ωραία, ωραία. Μπράβο, ευχαριστώ σε όλους που κάθισαν σήμερα και είδαν σχεδόν 2 ώρες πραγμάτα. Αυτό το watch time, θαυμαστικό watch time. Για το πραγμάτα έχει 97% θετικά reviews. Ανέβηκε από χθες. Είχε 97%. Εδώ, όχι. Το λέω γιατί όντως μου αρέσει πάρα πολύ το game. Not sponsored. Λοιπόν, παιδιά, κατάφερα να βρω sponsor game. Οκ, πολλοί μου ζητούσατε να παίξουμε Souls-like game στο παιχνίδι. Βρήκα ένα game που είναι Dark Souls, αλλά είσαι γάτα. Οκ, και αντί για να είσαι άνθρωπος με σπαθί, είσαι γάτα. Και, no joke, φέρετε καλό. Είναι humanoid γάτα. Οκ, φούρι. We want to be doing things rather than sitting around and doing nothing. And I think that's what we're starting to see, right? Like even that the Blanc play that you broke, or at the end of the game with the where you hit on the control ward and ended up picking off Sam D. Λέγεται κρίσταλα ή κρυστάλλα. But it's players go, no, we can make these individual plays. We know how to try and set Έτσι με σπαθί. That's the beauty of what I'm watching with Giant X is that they're willing to do things, whereas we just didn't see that from them last year. Closing thoughts on Navi. First pick Navi. The Rock! Λέει σε εμάς τους φτωχούς σε αυτό το stream με ένα καλό game τώρα στα μάτια μας. Πάμε. I'm begging. Needs to be more enabled than what he was. I think the Pantheon, it's really all about ulting to a side and then finding a pick, but it doesn't have that much individual power. It's like decent, right? It's kind of like the Sin Sao, where it's like a decent fighter, but it's not like a carry. And for me right now, I think Reletch... Αν είναι sponsor γαμάει, θα είναι sponsor. Δεν ξέρω πόσα λεφτά θα πάρω. Είναι λίγο περίοδο, θα σας πω στο τέλος. Αλλά εμένα το αγαπημένο πράγμα είναι να κάνω sponsor games και να πληρώνομαι. Γιατί παίρνω και το game τζάμπα. Let's see if they can make it happen. Next game, is it going to be the Reletch show being back, or can GX get the clean sweep and 2-0 against Navi? We'll see after the break. Navi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Α, φύγαμε πάλι τα παιδιά. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. I gonna swing like tomato chandelier. Lagmada chandelier. Galio no flash, guys. Galio no flash. Galio no flash. He will die. Nice, he's low. A lot is killing everyone because why not? No place, Jiren. No place, Jiren, Antonio.
Τι μπορεί να είπε, mother trackers, mother flippers. Δεν υπάρχει κανείς να αναδείξει 1000 Ινδούς. Τσάτ, θέλετε να πάμε τώρα 2.000 άτομα για να δούμε Navi εναντίον GX, να μπουν μέσα 2.000 αληθινοί άνθρωποι να δουν το game. Σύνεστε. Ακούστε τι γίνεται τώρα. Θα σας πω κάτι που έγινε στο εξωτερικό. Υπάρχει μια streamer που είναι σχετικά διάσημη. Και αυτή, ενώ έκανε browse στο ίντερνετ, είχε ξεχάσει ανοιχτό το παράθυρο από ένα viewbot site. Οπότε πέρασε το ποντίκι της πάνω από τα παράθυρα τα οποία είχε ανοιχτά και φάνηκε το viewbot. Και το απέφυγε, δεν το σχολίασε καν. Αλλά μετά μπήκαν κάποιοι και έψαξαν. Και είναι site όπου το site λέει πως συνεργάζεται με τους μεγαλύτερους streamers στον κόσμο. Ότι συνεργάζεται με τα μεγαλύτερα ονόματα XQC, Kai και όλους αυτούς. Και μετά βγήκε ο owner, ένας από το site, και έδειξε απόδειξη ότι αυτή η τύπισσα όντως αγόρασε μποτάκια μέσω του agency της. Και σκέφτομαι τώρα εγώ, μαλάκες, είναι όντως real ή βγήκε τώρα κάποιος και βρήκε την ευκαιρία και κάνει fake screenshot, fake αποδείξεις? Γιατί αποκλείεται τώρα να λες ότι συνεργάζεσαι και να βγαίνεις και να δείχνεις την απόδειξη που πήρε η άλλη bots από εσένα. Φαίνεται λίγο fake. Αλλά από την άλλη είχε το site ανοιχτό. Δεν ξέρω. Ποιο site, πώς λεγότανε, λέγεται και viewbot.ai ή aiviewbot.com, δεν θυμάμαι. Αλλά να είσαι viewbot site που λέει ότι συνεργάζομαι με τους μεγαλύτερους streamers στον κόσμο και ότι τους δίνω views, είναι περίεργο. Μπορεί να σου λέει ότι δεν είναι bots, γιατί μετά από ένα σημείο υπάρχει και το νόμιμο botting. Γιατί αντί για να σου λέει ότι σου βάζει bots, αυτό που λέει είναι ότι σε βάζει στα μάτια αληθινών ανθρώπων, κάνοντας σε προώθηση σε διαφορετικά πράγματα, σε άλλα sites, σε άλλο κόσμο. Οπότε μετά δεν μπορεί να μπαναριστεί. Γιατί θα σου πει το Twitch, το site, γιατί με μπάναρες Twitch? Εγώ δεν έβαζα bots. Εγώ πλήρωσα έναν άνθρωπο για να με κάνει PR, όπως κάνουν τα clubs που φέρνουν καινούργια άτομα. Τι γράφει ο άλλος, ρε? Δεν έκανα μπαν εγώ. Δεν έκανα 10 λεπτά, τώρα αν ξαναγράψει αριθμό. Δεν τα κάνουμε αυτά εδώ. Αλλά ναι, τι έλεγα. Οπότε ναι, υπάρχει αυτή η μορφή νόμιμου botting που είναι πάρα πολλά άτομα που ξεφεύγουν από το Twitch για να φάνε ban λόγω αυτού του loophole. Ότι θα σου πει, εγώ ποτέ δεν πλήρωσα για bots, εγώ πλήρωσα για προώθηση. Και τυχαίνει να με προωθούν σε ένα ινδικό site που έχει πάρα πολύ κόσμο. Είναι viewers. Απλά με βλέπουν από εκεί. Και τους αρέσει το content. Γιατί νομίζω ότι στην εποχή που ζούμε, δεν κατηγορείς κάποιον και αυτός ο κάποιος πρέπει να σου πει ότι είναι αθώος. Κατηγορείς κάποιον και πρέπει εσύ να αποδείξεις ότι είναι ένοχος. Το βάρος της ποινής πέφτει σε αυτόν που ρίχνει την κατηγορία. Όχι σε αυτόν που τη δέχεται. Οπότε, αν εγώ βγω και πω ότι ο UH μόνο μποτάρει, πρέπει εγώ να αποδείξω την μποτάρει. Οπότε, εγώ πρέπει να δουλέψω για να φάει ο άλλος ban. Δεν πρέπει να αποδείξει ο άλλος ότι είναι αθώος για να μην φάει. Οπότε, ο άλλος απλά κάθεται, βάζει τα πόδια του ψηλά στον καναπέ και απλά βλέπει τους πάντες να μην μπορούν να κάνουν τίποτα. Και γι' αυτό το Twitch περιορίζεται ότι μπορεί να κάνει ban μόνο αυτούς οι οποίοι είναι αρκετά χαζοί για να σνιτσάρουν τον εαυτό τους. Between Navi and Giant X, and what a game one it was. Navi
Αν δεν έχει στοιχεία λογικό, μπορεί ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Στο τέλος αν είσαι αθώος. Κοίτα, αν ζούσαμε σε μια κοινωνία όπου εγώ έλεγα ότι εσύ κάνεις κάτι, αλλά εσύ ήσουν αθώος, εγώ θα έπρεπε να τιμωρηθώ. Γιατί κυριολεκτικά αυτό είναι συκοφαντή, οπότε θα πρέπει να τιμωρηθώ μετά εγώ. Γιατί το ξεκίνησα αυτό, anyway, είναι περίεργο. Αλλά ρε φίλε, είναι σαν να σου λέω, δεν γίνεται να ξέρω ότι μου έκλεψε στο σπίτι. Να το ξέρω, να σε έχω δει ότι μου έκλεψε στο σπίτι, αλλά επειδή δεν έχω βίντεο, να μην μπορώ να σε δικάσω. Ενώ ξέρω ότι μου έκλεψε στο σπίτι. Καλά, οι άλλοι ηλίθιοι άφησαν ανοιχτό το page με τα viewbot, my god, αντίληψη would never. Ισχύει. Να κάνουμε βάλε κάμερες. Βλέπεις, οπότε εγώ και κλεμμένος βγήκα και μαλάκας. Γι' αυτό είναι άδικο. Yeah, I mean, you see them really setting the Ashe Seraphine up as well. They take out the Nautilus, which is the best support against it. They take out Jarvan, which is the best jungler against it. And also take out the Bard, just for good measure. Yoinky στο Seraphine. Μήπως έπρεπε να πάρουν Seraphine και όχι Ashe first pick. Or just whichever support you like. You can also play Seraphine as an enchanter support. It gives you a lot of options. So I do like this separating the duo queue, or the duo. But now what do you pair it with? Κάτσε ρε φίλε, ναι με τι. Με τι παίζεις την Ashe τώρα. Δεν νομίζω να πάρουν Λούλου. Όχι, τη Seraphine δεν έχει θέμα η Seraphine, έχει combos. Για την Ashe λέω. Και παίρνουν τον Nock, παιδιά. Τον Nock τον παίρνουνε γιατί ο Rilets σπαμάρει Nock στο solo queue. Personally, I'm a big fan of Misfortune Seraphine. I think it's a little bit underutilized. They make it rain into the root, into the alt combo. I think it's really juicy, obviously very immobile, so does need a little bit of help. Δεν ξέρω. Τα μια Λούλου σκέφτομαι. Bard. Ο Bard είναι ban. Ουφ. Εδώ υπάρχει κάποιος jungler που είναι flex. Bro, Olaf. Έχουν πάλι Seraphine Nock. Ή παίρνεις Olaf τώρα και τον flexάρεις top jungle ή τον κρατάς για δεύτερο rotation. Είναι insane εδώ. Ήδη είναι insane. Γιατί ο άλλος τι θα πάρει μετά. Δεν μπορεί να πάρει μη τώρα, πρέπει να ματσάρει AD carry. Τελείως θα χάσει AD carry, τα οποία είναι καλά combos. Εγώ απλά προτείνω. Και αυτό καλό είναι, η αρχή. Απλά λέω ότι ο Olaf υπάρχει. Εναντίον Seraphine Nock, ο Olaf είναι broken και τα δύο picks είναι άχρηστα εναντίον του. Εδώ αν φάει bait το Jackis και λοκάρει καμιά Annie, απλά πιστεύω ότι οι άλλοι πρέπει να ματσάρουν AD. Γιατί αν δεν ματσάρουν AD, η Caitlyn φεύγει. Χάνεις ένα δυνατό combo. Όχι, low-key θα πάρει αργά μότ. Low-key ας πάρει Caitlyn EMF, γιατί πάλι ο Olaf είναι broken. Το R είναι το καλύτερο εδώ. Το R είναι το μόνο το οποίο ζορίζει το τέτοιο, τον Olaf. Ήλπιζα να πάρει Annie. Δεν έχει σημασία, το παίζουμε ακόμα, trust. Το παίζουμε ακόμα. Μετά είναι ο Mundo, ναι, μετά είναι ο Mundo. Ο Nock vs Mundo, αν ο Mundo βγάλει 1,5 item τελείωσε, δεν κάνει τίποτα. Σου κάνει 0 damage. Έχει κι άλλο game. Θες τίτλο. You will probably find a champion that makes sense for your comp. I'm kind of thinking a little bit about, you know, Olaf already. Like Olaf into Seraphine, it's good into Nocturne. You have a Lulu to kind of help you go in. Oh, yo, what the fuck? Ο Jack Spectra ακούει το... Όχι, ποιος είναι, δεν είναι ο Jack Spectra. Είναι ο Finn. Με το stream. Που βγάλαν τον Graves. Λοιπόν, look. Βλέπεις το AD carry στο 4. Αν το AD carry δεν είναι Ζάγια, Τριστάνα και τίποτα τέτοιο. Οκ, Sion Olaf, 4-5.
Δεν ξέρω αν θες Renekton, δεν ξέρω αν θες Renekton. Κρέβεις γιατί είναι ο Rillets. Είναι καθαρά επειδή είναι ο Rillets. Αυτό, αν πάρουν Kate, αν πάρουν MF, slam it. Μην το σκεφτείς καν. Please. I don't expect the support player to get it. Look, man, I'm not saying it doesn't work. I'm just saying it's a little odd. Yeah, Navi clearly setting up for Renekton blind here. Or a K'Sante is fine as well. The K'Sante, Renekton both kind of wants the Rumble and are taken out. Sion Olaf. Bro, αν πάρουμε Sion Olaf, κερδίσαμε. Το ορκίζομαι. The Rock, listen to me. Σου στέλνω μηνύματα. Ραδιενεργά, όχι. Πώς λέγεται. Πνευματικά μηνύματα. Noah, exactly. It was Noah on Jhin that absolutely popped off. So do it for me. See what he can do with it. As the Rexa is being hovered, it's a little bit surprising. I would really like to see a K'Sante Renekton here to kind of give them a little bit of front line because Zahen needs a lot of time to scale. Έκανα πλάκα. Δεν ξέρω πώς όλα είχαν αυτό το game. Τηλεπαθητικά, ναι, τηλεπαθητικά. Zahen Sen. I was thinking Sion as well for that top lane. Could take Aurora top if he really wanted to. It's also probably Zahen jungle, of course. Yes. It's probably Zahen jungle knowing this team and it's still gonna be a K'Sante. Σκέφτονται το top. Καλά, κάτι full blindable πρέπει να είναι στο top lane. I'm not excited, man. Never. Πολύ bruiser, πολύ bruiser. Πολύ bruiser και το blind Renekton είναι σε ένα patch το οποίο μπορεί να τιμωρηθεί. Ο άλλος κάνει flex hover βάρους, έχει Kennen, έχει Vayne, πήρε βάρους. Πήρε βάρους, παιδιά, ο Lot πήρε βάρους. This is where you need to separate the caster side of your brain and the solo queue side of your brain. I will never praise someone for making Baron stop this shot. Game No skill wins every single match. Απογοητεύτηκα. Not require a brain to play. All it does is hit minions. Απογοητεύτηκα. You can't do anything. I played Renekton against Varus the other day. I could not play the game. I feel nothing but pity for Mainter right now. Δεν πειράζει, boys, βάλτε prediction. Πρέπει το Zahen τώρα να δουλέψει. Πρέπει το Zahen να βγάλει το value του, να βγάλει τα δόντια του, να παίξει μπροστά. Μήπως και γίνει κατάσταση. Παιδιά, παίζω ads. Δεν ξέρω αν βλέπετε ads. Κάποιοι βλέπουν, κάποιοι όχι. Απλά επειδή πριν παίξανε μέσα στο game, έστω και ένας-δύο αν είδανε, να μην ξαναγίνει αυτό το πράγμα τώρα. Δείτε τη μικρή διαφημισούλα, οι 5 που θα δείτε και πάμε game. Fuck ρε φίλε, είχα δει το. Αλλά εντάξει και ο Zahen μπορεί να πάρει το game πλάτες. Απλά ο Zahen έχει πιο αργό farm και πρέπει να δαιμονίσει. Πρέπει κάτι μέσα του να δαιμονίσει. Να καταφέρει να πάρει kills, να κλείσει γρήγορα Trinity γιατί είναι και νερφαρισμένος ο Zahen. Έχει πιο αργό clear. Ως λέει κράτος παίζω ραμάκι. Τι εννοείς φίλε μου? The Jackson game one, a staple for him, but he played it really well. And now we're seeing the Varus come out as well. A bit more creativity, even though you hate the pick. It's a bit more Κοίτα, creativity. με αυτά και με αυτά, εγώ μίλησα πιο πολύ για τον draft τώρα των Navi. Οι GX έχουν μηδενικό frontline. Οι GX είναι 4 ranged picks και Nocturne. Καταλαβαίνετε πως όταν είναι τέτοιο comp, μείνει πίσω, το game τελείωσε. Το game τελείωσε γιατί δεν υπάρχει κανείς που να μπορεί. Γιατί ένα combo, τι πρέπει να μπορεί να κάνει? Πρέπει να μπορεί να κάνει λάθη. Αν τη στιγμή που κάνεις λάθος πεθάνεις, το game τελείωσε. Και οι Navi έχουν ένα combo με As, με Aurora, με Zahen, όπου αν σε βρούνε, σε σκοτώνουν κατευθείαν. Οπότε είναι και πάρα πολύ βασισμένο στο ότι οι Navi μπορούν να παίξουν το early game για να μην τους δώσουν δικαιώματα αργότερα. Γιατί δικαιώματα, όχι, πώς πάει το τραγούδι? Κάπου δίνεις δικαιώματα, δεν θυμάμαι, σε ένα τραγούδι το λέει. Το πρωί γινόταν χαμός με τα predictions, τώρα είναι πιο chill series. Ξημερώματα δίνεις δικαιώματα. Ακριβώς! Για ποιο λόγο το είπα αυτό που πήγαινε με αυτό? Help is not on its way as Mainter already being shot by arrows every waking minute. Let's see how many CS he gets on the first 3 waves. I'm gonna predict 7. Okay, he's currently at 3. We'll see how many more he can. Πω το Renekton εδώ υποφέρει. 7, that was a little unfair. Probably like around 12. Σαν λέμε παιδιά, παίζουμε σε ένα patch όπου το Renekton έχει άπειρα counter picks. Δεν νομίζω ότι είναι πια το blindable top lane που σκέφτεσαι και θέλεις. Ο Isma ξέρει ότι τον είδανε. Wait, το ξέρει τον είδανε, αλλά ο Rillets το ξεκινάει το camp και το τραβάει κιόλας. Ωραία, ξέρει ότι είναι εδώ, πρέπει να προσέχει.
Τον είδε. I saw you, little bro. Oh, shit. Oh, μεγάλη σίτα. Βάρα, βάρα. Podcast. Θα πω ότι φταίει λίγο Relates εδώ. Περπάτησε πολύ μπροστά. Ενώ ξέρει ότι το bot έρχεται δεύτερο. Αν περιμένει, το bot του μπορεί να έρθει. Οκ, απλά πρέπει να έρθει από διαφορετικό δρόμο. Το θέμα είναι πως μπήκε πάρα πολύ νωρίς. Δες που πήγε, bro. Where is this guy going? Αυτό είναι μια πολύ ευρηματική λύση για να μην μείνεις πίσω στο XP. Ο Ίσμα λέει είναι στο red μου, είναι στο red μου. Είναι πάνω. Θα έχω να τον προλάβω. Στο πρώτο game τι πήγε λάθος. Τα πάντα. Τα πάντα. Δεν πήγε τίποτα σωστά. Game 3. Θα το μάθουμε σε πάρα πολύ λίγο, γιατί για τώρα ο Πάρους είναι low και ο Νόα δεν θα πετύχει με τη σφαίρα. Ο Sam D δείχνει λίγο εδώ πέρα τα βελάκια του, περνάει τα slows. Γρήγορος, αλλά όχι αρκετό damage. Και ο Πάρους, όπως και ο June, θα χάσουν και τα δύο του Summoners. Πάμε Ριλέτσι! Η διαφορά και την 700. Don't look top, don't look top. Okay, don't look top. Βόρταρε το. Βόρταρε το μπουσάκι, bro. Ο Noah θα πάει με Hex Optics ή Ghostblade. Αν δεν πάει Hex Optics το κάνουμε permaban. Είναι τόσο απλό. Wait, ο Relates έκανε recall. Ανέβηκε πάνω, πήρε το Grom και ξανακάνει recall. Άλλα σπαθιά. Προσπαθεί να τον τζάρει το Charm. Θα το φάει το Charm, αλλά και ο Ίσμα δεν παίζει τον jungle που μπορεί να βοηθήσει αυτό το trade. Τσάκι Τσάν, πολύ δυνατός πάντως. Πολύ δυνατός. Ήρωε εμένα δεν με... Πρώτο, ορκίζομαι ότι είδα τον άλλον να λέει «Ήρωε εμένα δεν με χαιρετάς», επειδή ο άλλος τον έκανε tag και του λέει ψυχολόγο. Πού σε level 18, τι κάνουμε boy. Το top scat δεν το πήρε κανείς, γιατί παίζουν γύρω από τα timer των camps. Ο ένας κυνηγάει τα camps του άλλου. Του το πήρε, bro. Του το πήρε και πήρε level. Πέθανε. Αλλά ο Ίσμα είναι dead. Δεν μπορεί να... Αν ξεφύγει από εδώ 10 ευρώ. Θα μου δώσει το chat. Αποκλείται να ξεφύγει από εδώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγει από εδώ. Δεν κάνω καμπλάκ. Εκεί που ήταν, δεν γίνεται να ξεφύγει. Chat! Περιμένω τα λεφτά μου λοιπόν. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει donate. Η PayPal πάνω από κάτω. Ένας, μη βιάζεστε. Okay, δεν χρειάζεται να... Μη σπρώχνεστε. Ωραία. Relates, μπορούμε να βοηθήσουμε το plane. Όχι. Τίποτα δηλαδή. Έγινε... Έγινε... Θέλει Ρενέκτον, Νουλίν. Σταν. Ο Ζαχέν έχει flash. Ο Ζαχέν δεν έχει flash, αλλά πάλι πιστεύω ότι... είναι καλά, είναι πάρα πολύ καλά chains. Ένα. Στο επόμενο είναι ο knock-up. Μπαίνει μέσα ο Ρενέκον. First blood για τον Relates. Μεγάλο lean flash. Δεν θα κάνει ολολότ, αλλά θα δώσει first blood πάνω στον Ζαχίνι που τα έχει βρει λίγο σκούρα. Αλλά τώρα με αυτό το kill, και αν πάρει και το camp στο bot lane, παίρνει level 6. Ο ανώνυμος gifter έκανε gift sub στον Σκλαβίρι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ανώνυμε. Παιδιά, βλέπετε κάποιοι είναι ρε φίλε τίμοι και πληρώνουν τα χρέη τους. Όταν κάνουμε ένα deal, κάνουμε ένα deal. Αλλά γιατί ανώνυμος, δεν θέλει να πάρει τα credits.
Πρέπει να βγει μπροστά και να πει εγώ ήμουν. Oh my god. Ένα ωραίο arrow. Αναγκαστικό arrow. Οι κουρτίνες άνοιξαν και μετά έκλεισαν και δεν πέθανε κανείς. Attack speed boots για την As, τώρα πρέπει να τρέξει κάτω, να πιάσει το wave. Oh, this way actually he gets to stay around and hold the wave for his AD carry. So doing the Lord's work. Αυτό είναι καλά είναι για το top lane. Να δούμε πώς θα μπορέσουν να παίξουν τα fights, Navi. Πριν το θέμα τους ήταν τα fights. Δεν έπαιξαν καθόλου καλά fights. Δεν έχεις ανοίξει τον Nate Reniro. Τι εννοείς? What? Ο Ζαχέν. Oh my god, δεν τον είδανε! Αλλά είναι level 6 ο Ισμαήλ. Μπορείς να μπεις πάλι τώρα που δεν έχει exhaust. Πρέπει να το κάνεις γρήγορα. Το κάνεις. Περιμένεις. Δεν βγαίνει το stun. Φλασάρεις, αστοχείς. Αλλά μετά ο Mainter δεν μπορεί να αστοχίσει και αυτός. Οπότε ο Lot τα βρίσκει σκούρα και πεθαίνει. Μπορεί το παίξιμο να μην ήταν το πιο καθαρό από αυτά που έχουμε δει. Αλλά στο τέλος το αποτέλεσμα τι είναι? Flash και kill. Οπότε είναι το τέλειο αποτέλεσμα. Γιατί και τον σκότωσες και του πήρε στο Summoner και θα πάρει κι άλλο kill. Ο Relets που είπαμε ότι πρέπει να βγει μπροστά. Στην αρχή τη σχολίασα ότι πρέπει να βγουν μπροστά με αυτό το combo, ώστε μετά να μην μπορεί η GX να ταγκάρει. Γιατί το combo τους δεν έχει άτομο το οποίο μπορεί να κάνει λάθη. Είναι άτομα τα οποία αν κάνουν λάθος πέθαναν. Και το βλέπουμε στο build του Τζάκης. Ο Τζάκης το ξέρει ακριβώς ότι ισχύει αυτό και πηγαίνει Road of Ages. Θα προσπαθήσει να γίνει ο αποδιοπομπαίος τράγος. Δεν έχει πάρει κιλορέ, ναι, δεν χρειάζεται. Καλύτερα είναι πάρω στο Relets. Φροάρι, είναι σωστό εδώ. Εδώ συμφωνώ. Γιατί τη στιγμή, ποιος θα σε σετάρει για να κάνεις charm? Η Λουλού έχει θέμα. Βέβαια ο Noah αστοχεί. Ωραίο slow. Ο Samdi χάθηκε εδώ. Οι άλλοι είναι full HP, παιδιά. Δεν τους έκαναν καν damage. Noah και June που σάρουν μια χαρά. Αν πάρουν να κάνουν guard το tower. Darkness. Ο Noah παίζει πάρα πολύ ωραία. Ο Noah πάρα πολύ δυνατός, όπως πάντα. Αυτός ο παίκτης δεν ξέρω, δύσκολα κάνει άσχημα games. Ο Κορεάτης μας χάρη από τον Κορεάτη τους. Είναι πρόβλημα. Ο Mainter τώρα μπορεί να πάρει και solo kill. Βέβαια υπάρχει το exhaust και δεν θες να μπλέξεις το exhaust. Αυτό το rotate στο top lane θα ήταν 10 στα 10 αν η As είχε arrow. Γιατί αν η As είχε arrow, ο άλλος ήταν dead. Εδώ δεν ξέρουν που παίζουνε. Δεν περίμενε ότι οι άλλοι έχουν ανέβει. Και εδώ ο Ίσμα τον τραβάνε, δεν μπορεί να ξεφύγει. Σωστά. Έχει το flash του σε πάρα πολύ λίγο, φλασάρει από τον τοίχο και θα πέρε Ίσμα! Ψόφα ρε φίλε, δικαιωματικό μιλώντας πια. Ο Mainter πίσω από τα σώματα. Θα πάρει το kill και δεν είναι μόνο ένα. Θα πεθάνει τώρα ο Ίσμα. Παιδιά, είναι 5 άτομα τα οποία έχουν δεχτεί πάρα πολύ στη και μετά θα πέσουν τα 2, τα 3 και μετά τα 4 μήπως. Αλλά ο Πόμπι δεν πετυχαίνει το τελευταίο spell. Ήταν πάρα πολύ κοντά. Δεν σκοτώνει. Εδώ και οι δύο ομάδες super rotate από την πάνω πλευρά ανέβασαν 10 άτομα και κάνουν all-in πάνω στον Relets, αλλά βρίσκεται και μία Λούλου εκεί να δώσει ασπίδες. Ο Ίσμα μπορεί να φλασάρει και ένιωθα ότι μπορεί να ξεφύγει, αλλά ο Mainter από την πάνω πλευρά πρώτον παίζει πάρα πολύ ωραία πάνω στον Lot για να πάρει το kill. Δεύτερον, Bobby Bryant βλέπει μία μικρή γωνία με τον Ίσμα να πηγαίνει από την άλλη πλευρά και του λέει κάτω. Κάνει φλάσαρα, πάλι είναι κάτω. Εδώ φλάσαρε ο Jin, έτσι. Yes. Noah, μεγαλύτερο hand Sama, συμφωνείς? Όχι. Ο Noah είναι δυστυχώς choker. Ο Han Sama έχει παίξει σε όλες τις μεγάλες σκηνές του παγκοσμίου League of Legends και μπορεί να μην έχει κερδίσει ρε φίλε κάθε φορά, αλλά έχει δείξει ότι μπορεί να κάνει perform. Ο Noah δυστυχώς είναι choker.
Ο Noah είναι ένα AD carry που σου ανεβάζει επίπεδο την ομάδα εγχώρια. Είναι ο στόχος σου να πας playoff στα LEC? Noah. Είναι ο στόχος σου να βγεις δεύτερος, να σηκώσεις LEC μήπως? Noah. Είναι ο στόχος σου να ανταγωνιστείς τις καλύτερες ομάδες στον κόσμο? Όχι. Like that Ari is tickling at best right now. Like the fur on her tails is doing all the damage rather than any actual. Παιδιά, θυμάστε που είπα ότι το Rondo Fegisari μου αρέσει? Τα items που έχει τώρα πάνω της. What the fuck? What the fuck? 0 ring, cooldown μπότες, Catalyst. Bobby, άστον να σε βαρέσει, δεν κάνει damage. Hit me. Ωραίος ο Noah, είδε το build. How do you say it in English? Medic. Way of playing? In Swedish. Can you translate for me? What was it in Swedish? Förtjänst. Oh, her prerogative. What is it? Yeah. I just picked a word I wasn't quite sure if you knew and hope it's correct. Yeah, that sounds great here. Yeah. As you see, Noah and June opening behind on lot here. As they want to get a chain of corruption here onto main tier, followed by deadlift. Παιδιά, εύχομαι το βάρος top, ακόμα και να σκοτώσουν τώρα, να πεθάνει. Όσοι παίζετε τέτοια picks. Oh yeah! Arrow. Τι λες ρε? Θα την πληρώσει όντως? Fuck, δεν πέθανε. Protect me. Τώρα αυτά τα bot lanes είναι full macro το game. Okay, αυτή τη στιγμή δεν παίζουμε mechanical παιχνίδι, παίζουμε macro παιχνίδι. Ποια ομάδα μπορεί να κάνει out-macro την αντίπαλη και τα δύο bot lanes αντιγράφουν ο ένας τον άλλον. Ναι, είναι πίσω στο gold. 700 gold πίσω η As, ενώ έχει 2 assist. Όπου είναι άσχημα νέα. Αυτό είναι ulti από τον Τζάκης, γιατί μόλις δει το W και του Ζαχέν πρέπει να ultar. Άκυρο ρε. Coach, εγώ φταίω. Δεν τον περίμενα. Δεν ήξερα ότι είναι η Evelyn εκεί. Χίλια συγγνώμη. Νόμιζα ότι ήταν μόνο η Άρη. Εννοείται. Πάλι αστόχησε. Δεν τα πετυχαίνει αυτά, αλλά το Ζαχέν είναι πάρα πολύ καλό pick. Εδώ ο Nocturne θέλει να πάρει το kill. Το flash του Sam D είναι σε πολύ κακό σημείο. Δεν θα πάρει κι άλλο. Το Polymorph βοηθάει. Οπότε μετά ο Rillets καθαρίζει τα kills 4-0. Βλέπετε, δεν χρειάζεται καν να πετυχαίνει τα W. Είναι τόσο τρεχτός που τη σκοτώνει και έτσι. Για η Navi στο πρώτο game έφαγε Storm, αλλά τώρα φαίνεται να είναι λίγο πιο δυνατή, λίγο πιο έτοιμη. Να το πούμε και αυτό. Εσείς παιδιά, ωραία είναι, δεν βγάζει MR, βγάζει Tenacity. Οι αντίπαλοι έχουν Chains, Fear, Charm, Root και άλλο Charm. Πρέπει ο Renekton να μπορεί να έχει Tenacity για να μπορεί να παίξει τα fights. Καταλαβαίνω πως θέλει Steel Caps για να μην τρώει τόσο abuse από τον Varus, αλλά τα team fights καλούν αυτές τις μπότες. Εδώ ο Sam D μπορούσε να φλασάρει και πιο νωρίς. Αλλά το έπαιξε καλά ο Nob, ακόμα και χωρίς skin. Ωραίος Ζαχέν είναι δυνατός. Ρε Rillets, πάμε λίγο ρε πω, γι' αυτό σε πληρώνουμε. Οι φόροι μας chat, εκεί πηγαίνουνε. Both the junglers going for their Triforce and Experimental Hexplate respectively. Relet's going to take this Rift Herald without too much of a skirmish. And I wonder if GX have just said, okay, we take our foot off the gas a little bit. We can scale up. We don't mind waiting for later game fights because, like, in terms of 5v5, it's going to be really interesting how these teams have to play it out. I mean, I'm really worried for GX comps as I'm holding my breath here as a Charm. Bro, του έκανε 200 damage με full comp. But the problem they will run into... Oh, I hit him again though, look at that. That was at least 10% of his HP, dude. The problem they will run into is that how does GX start fights? They find one-shots of CC. So either a Deadly Flourish, an Encore, a Nocturne Catch. Πάντως το game είναι Rillets. Okay, το game είναι Rillets. Κοίτα, όταν βλέπεις πάντως Varus top lane να μην έχει gold lead,
νιώθεις πως είναι 250 μπροστά ο Renekton, αυτό το 250 είναι χιλιάρι. Γιατί τώρα αυτό το βάρος στο είναι δύσκολο να παίξει το game. Άστο να σου πετάει slows, arrows, aurora από το πουθενά. Να το άρα αν το πετύχει αυτό παίζει να το σκοτώσουν. Κατάλαβες, είναι δύσκολο το game. Back είχε side με charity match. Σήμερα ήταν αυτό. Πόσα γκολ έβαλε ο XQC. Δέκα τελείωσε καλό. Σετάρουνε play για τον Renekton με 3 άτομα. Γιατί βλέπουν ότι χάνουν towers στο top, οπότε θέλουν κάπου να πληρωθούν. Slice, dice, flash, πρέπει να είναι safe. Ulti! Τρόμαξα για λίγο ότι δεν θα κάνει ulti και θα πεθάνει. Αλλά έκανε flash, είναι safe. Και μετά παίρνουν towers στο top, παίρνουν towers στο mid, ξανακρασάρουν στο mid. Οπότε και άλλο gold από εκεί για τους παίκτες στο Navi. Full θετικό play στο τέλος. Παιδιά, για αυτό το charity match, χθες ο XQC, ένας από τους μεγαλύτερους streamers στον κόσμο, έκανε stream που έκανε προπόνηση για αυτό το match ποδοσφαίρου και έκλεισε το stream γιατί πήγε να λιποθυμήσει από την κούραση ενώ παίζει τέρμα. His ultimate is not still running at this point as Navi took a tower in the top lane, tower in the mid lane, and now reset to take the second dragon of the game for themselves. And Giant X, I mean, it's looking a lot like game one, just with the roles reversed. 7-1-3. Μεγάλο ανέβασμα αυτό εδώ. June δεν ξέρω τι κάνει. Τον τραβάει στο flash, πρέπει να πεθάνει. Πόπι, πες μέσα ρε φίλε, μην φοβάσαι. Η Άρη κάνει 0 damage. Ο Rillets παίρνει το kill, σαν άλλο Skewmon το μαζεύει. Λέω στους Navi Rock. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Τι θέση έχουν οι ομάδες. Βλέπεις το σκορ τους, δεν θυμάμαι τώρα θέση. Πρέπει να είναι δεύτερη και τρίτη. Αλλά είναι λίγο ψεύτικο. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι όποια ομάδα κερδίσει είναι στο top 5. Εμένα αυτό είναι το take μου. Ότι όποιος κερδίσει εδώ είναι στο top 5. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Δεν κάνω καν πλάκα. Το ορκίζομαι. Δεν σας κάνω πλάκα. I'm not punking you. Η Άρη πηγαίνει δεύτερο item με mana. Ενώ έχει Rod of Ages και έχει βγάλει cooldown μπότες. Αδερφέ μου, να κατέβω τώρα. Ακούστε με λίγο. Να φύγει η Άρη από το Rift. Να μπω εγώ στη θέση της. Και να παίζω μπουνιές με τον Ζαχέν. Μπουνιές ρε. Εγώ ένα βήνα με τον Ζαχέν μπουνιές. Θα κάνω παραπάνω damage. Το ορκίζομαι. Bro, το ορκίζομαι! What is this? Τσάκης Λεβέντη μου, είσαι από τους 10 τυχερούς mid laners σε όλη την Ευρώπη που πληρώνεται πλουσιοπάροχα από αυτό που κάνει. Βγάλει σωστά items. Άκυρο boys, εγώ φταίω. My bad. Εγώ coach. Μπαμ! Πέρασε slow βέβαια, όχι. Ο Renekton μου μπαίνει μέσα, κάνει stance. Ο Ζαχέν μου πλησιάζει. Ωραίο spell slow. Με ποια λογική τέτοια items. Ρε φίλε το Roa, το καταλαβαίνω. Το υπόλοιπο δεν καταλαβαίνω. Γιατί πρέπει να σκεφτείς cooldown μπότες, γιατί πάω. Γιατί θέλω να βγάλω παραπάνω charms, παραπάνω combos. Αν τα combos μου κάνουν 0 damage, σημαίνει ότι το παραπάνω cooldown που βγάζω το χρησιμοποιεί η ομάδα μου. Οπότε εγώ πετυχαίνω charm και η ομάδα μου κάνει one shot. Μπορούνε. Μπορούνε. Giant X at least trying to do something, but Navi are stymieing them at every opportunity. Like Navi are playing really well around the fact they. Ο Ren έχει φάει 2 ultimate knock και δεν έχει πεθάνει. Something is going to happen somewhere else on the map. That's the power of Nocturne, it's the power of. Ενώ ο Rillets λίγο clean death stance. Navi and Mera especially has been really aware of when he needs to be willing to do that slice and dice. Παύζα. Ενημερώνω το πώς είναι επειδή υπάρχει ένας co-streamer που κράζει τους παίκτες. Αν μπορούμε να τον κλείσουμε. Δεν νομίζω να λέμε ένα.
currently for Giant X. Navi in a very strong position, and you'd expect them. Άρε Relets, μου θυμίζει εμένα στα νιάτα μου. Νάτους Βινσέρε. Τι είπαμε ότι σημαίνει Νάτους Βινσέρε, παιδιά? Είναι λατινικά, αλλά δεν θυμάμαι τι σημαίνει. Yeah, so on this drawing board, does it just say help, or do we actually have some plans that we can draw up? What would be your suggestions, Master Architect? Άδραξε τη μέρα. Ωραία. Άδραξε τι θα πει? Oh, understandable. They can't hear us though. They're not listening. Hello sir, this is my first time coming in this country. What the fuck? Γεννημένος για να κερδίσει. Μητσοτάκη γεννημένος για την νίκη, γεννημένοι νικητές. Μου αρέσει ότι 3 άτομα μετάφρασαν την ίδια πρόταση διαφορετικά. Είναι γεννημένος για να κερδίσει, γεννημένος για την νίκη, γεννημένοι νικητές. Το γεννημένοι νικητές μου αρέσει παραπάνω. Άρα, παιδιά, αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να φτιάξουμε μια ομάδα και το όνομα να είναι ελληνικό. Κάτι του τύπου, πείτε με ένα ελληνικό όνομα. Δεν ξέρω. Αλλά εμείς, όχι, τι λέω, μαλακίες λέω. Δεν έχουμε λατινικούς χαρακτήρες στα γράμματα, οπότε δεν μπορούν να το πάρουνε. Ψέματα λέω, τσάντα, δεν γίνεται. Γιατί αυτό μπορεί να είναι άλλη γλώσσα, αλλά είναι λατινικοί χαρακτήρες, οπότε μπορείς να το γράψεις. Το ελληνικό δεν μπορείς να το γράψεις, θέλει λατινικούς χαρακτήρες. Δεν μπορούμε, άκυρο, φάγαμε χ. Παιδιά, φαντάζεστε το επόμενο κόμμα το οποίο θα κατεβαίνει για τις εκλογές να κατεβάσει ομάδα e-sports για να κερδίσει τους νέους. Και να βλέπεις όντως τώρα το Νέα Δημοκρατία e-sports. Και να σκάει στο Rift. Θα πει ρε φίλε, ακούστε λίγο, βγαίνει Μητσοτάκης και λέει μπορεί οι φόροι να ανέβηκαν, για παράδειγμα, αλλά η χρήση αυτών των φόρων, 15 εκατομμύρια από τους φετινούς φόρους της χώρας δόθηκαν για να αγοράσουμε σποτ στο LEC. Και στη θέση της SK μπαίνει η Νέα Δημοκρατία eSports. Με τοπικά ταλέντα. Τα αστεράκια στον Πόμπι είναι από το προηγούμενο game, μπορεί από τις φάπες. Ο Πόμπι νομίζω ότι αυτά είναι για τα σπυράκια. Γιατί είναι τις ιδέες, θα παίζεις LOL μόνο άμα έχεις βίσμα μετά. Ρε, listen. Ναι, νου esports. Άδωνης bots. Βρω τι γράφει εγώ να μότς. Because when Relage gets Death Stance, Thunder's Sky and Triforce, this a hand, and especially if he gets to level 16 later, he gets an extra armor pen from his old passive. Δικά μας, παιδιά. Jacky's actualize a second. Okay, this is a new build I'm not really. Απλά δίνω ιδέα. Rondo Fences Actualizer, bro, kill me. Had his gold cost reduced. Yeah, that was a little while ago. That was a hot while ago, yeah. But I guess it makes more sense with a lot of ages. You know, you got a bit more mana. Yeah. And so actualizer, when you activate it, increases all the. Ξέρετε, μου θυμίζει όταν στην Αμερική ήταν οι Golden Guardians που είχαν κατεβάσει το League of... Wait. Έχει flash, αλλά έχει και cleanse, νομίζω ότι παίζει... φέλαρε το cleanse. Και πρέπει να καητάρει τώρα. Oh my god, ο Relets. Ωραίο backline flank, θα κάνει one shot τον June. Τζάκης, θα σκοτώσεις και κανέναν, φίλε μου, λίγο προσοχή, Θα κάνει το passive, δέχεται το exhaust, κάνουν one shot το lot. Είναι ακόμα ζωντανός ο Τζάκης, περιμένει μήπως σκοτώσει τον Πάρους. My mid laner! Ακύλε. Τον σκότωσα όντως, λέει, no worries. Clutch smite! Κλατσαριστό smite από Relets. Μπορεί να μην φάνηκε σαν κάτι σπουδαίο, αλλά ήτανε. Respect.
see the issues, you see the problems we've been highlighting all the game long. They use everything to shut down. Όχι, το Jack στον κράζο για τον build. Παιδιά, ναι, είχαν κατεβάσει roster οι Golden Guardians και οι Golden Guardians ήταν το eSports τμήμα των Golden State Warriors. Οπότε κατέβασαν τη League of Legends ομάδα στο γήπεδο των Golden State, ενώ έπαιζε η ομάδα του στο NBA και τους παρουσίασαν στον κόσμο. Και όλοι ήταν σε φάση what the fuck? Ποιοι είναι αυτοί? Κάτι τέτοιο σκέφτηκα, ότι βγαίνει τώρα το κόμμα για να παρουσιάσει τους παίκτες. Πόσο random μπορεί να ήταν. Υπάρχει ένας Πανιόνιος, δεν ξέρω τι κάνουνε. Αλλά υπάρχει και ένα κόμμα υπάρχει. Εδώ ο Samdi τουλάχιστον πρέπει να πεθάνει μια φορά. Ο Samdi πρέπει να πεθάνει τώρα που τον έχει φλάσει. Το front lane του Jax γιατί πες έτσι, γιατί τρόλανε και αυτό το draft. Κοίτα, γενικά οι GX σε αυτό το game νιώθω πως είναι disconnected. Δεν έχουν κάποιο πλάνο, δηλαδή draftaran για να draftάρουν και αυτοί. Ήθελα να μπω στα ίσια αυτό το Hellenic της Νουδού είναι. Ρε, χθες είδατε ένα insane τουρνουά που παίζονταν ελληνικό, είχε 600 views. Δεν ξέρω πώς. Γορίλα, τα είχε φορτώσει κανείς? Ή ήταν legit, εσύ που ξέρεις? Γκριντάρει εδώ πέρα ο Πόμπι. Πιάνεται από τα chains, όπως και η As. Κάνουν follow-up πάνω στην As για να πάρουν το kill. Αυτή προσπαθεί να απαντήσει, αλλά έφτασε ο Rillets. Παιδιά, με τον Rillets στο fight. Νομίζω πως το fight έχει τελειώσει. Κυνηγάνε τον Πάρους. Το Charm πετυχαίνει, αλλά ο Rillets δεν πόσο damage κάνει. Ασπιδούλα τελευταία στιγμή. Ο Πάρους θα πεθάνει από φάπα, αλλά στο τέλος και ο Rillets θα πάρει quadra kill. Οκ, μεγάλο quadra kill για τον Rillets, όπου απλά δεν παίζει το game, ρε. Απλά περπατάει πάνω στην αντίπαλη ομάδα και λιποθυμάνε όλοι. Αλλά ο Rillets πρέπει να πάει 12-0 για να κερδίσουν. Είμαστε σοβαροί. Είναι 12-0. Κοίτα, κάτι 50% φορτωμένο, αλλά υπάρχει ενδεχόμενο να είχαν μπει πολλά teams. Οκ, okay, ναι. Θα το δούμε. Κοίτα το Βάρους. Ο Βάρους είναι σε φάση, μπρο, ήρθα να σε βοηθήσω. Εμένα ποιος θα με βοηθήσει? Κρατάει τον knock-up και το κάνει κατευθείαν πάνω στον Ίσμα. Ωραίο play. Ωραία χρήση των spells. Χρησιμοποιεί το Q τελευταία στιγμή για να κάνει extend το cooldown. Έχει ωραία teams. Λοιπόν, παιδιά, να σας ρίξω ένα spoil που έχω πει. Ότι το καλοκαίρι μπορεί ο TL Niro να σας φέρει δυνατό 5v5 τουρνουά. Οκ, TL Niro speciale μαζί με έναν χορηγό βέβαια, ο οποίος θα δώσει δώρα και ιστορίες. Και θα το τρέξουμε και θα είναι σε νεκρό χρόνο. Οκ, σε νεκρό χρόνο, που σημαίνει ότι δεν θα έχει κανένα άλλο τουρνουά όταν παίζει αυτό. Οπότε είμαστε ελεύθεροι. Duo casting. Ο χορηγός θα με διώξει. Ελπίζω η Νέα Δημοκρατία eSports να κατέβει. Rillets, φτάνει ρε φίλε. Φτάνει, τους έχεις κάνει. 13-0-3. Ο τιτάνας του game, το μεγαθύριο. Δείτε πώς τους παίζει. Και μετά απλά τους φλασάρουν και ακόμα χωρίς και αυτόν μπορούν να πάρουν τα kills στο σκορ 22-4. Πάρα πολύ big. Πολύ ωραίο game, πολύ ωραία πράγματα. Παιδιά, πήγε ο Βολτής με τη ζώνη, πατ! Rillets του λέει, άκουμε λίγο, Rillets. Έχω 15.000 στην άκρη, λέει ο Βολτής.
Τα σώζω για το γάμο μου όταν με το καλό γίνει. Αν κουβαλήσεις 2 games series, δικά σου. Και ο Ρίλετς λέει, μπρο, 15.000 ευρώ στην Τουρκία. Αγοράζω οικόπεδο. Και μπαίνει μέσα και πάει 13-0, μπρο. Βας! One more, and we buy house. Pretty much the opposite of what happened in game number 1, where it was now Navi just snowballing the whole game. And I want to talk about 15 κάπου στην Τουρκία, αγοράζει την Τουρκία. Τσουρού! Το έχω πει, το να είσαι επαγγελματίας e-sports παίκτης από χώρες που το νόμισμά τους είναι shit, είναι μεγάλο δώρο, γιατί είναι σαν να πληρώνεις παραπάνω από όλους. And then also with Jackie's going for the Rod of Ages actualized build. Like, I'm not an Ari main, I'm not an expert. I was an ADC player. But that didn't seem right. That didn't do a whole lot of damage. Even when he was landing the skill shots, that Ari was not doing anything. Φαντάσου e-sports παίκτη από Αίγυπτο. Έχουμε ρε τον Μπόντα. Τον μεγάλο Μπόντα. Στη Γαλλία δεν παίζει τώρα ο Μπόντα. But with the style that they had, that's not what we got. Yeah. Instead, you end up trying to play this style of Nocturne, turn out the lights, half play, but you can't really do anything. Yeah. So it just felt very odd to me. And I think you Bro, πήγε πίσω στους Άραβες. Να ξαναφτιάξουν το roster τους στην Anubis. Καλό roster. Ήταν στους BK Rogue. Αλλά έφυγε πολύ γρήγορα. Α, γιατί οι BK Rogue έκλεισαν. Γι' αυτό έφυγε. Σταμάτησε να υπάρχει οργανισμός. Έγινε δε. Λέω κι εγώ. Because you get invade early, you can't really do anything, and instead what we end up seeing is that Relech then plays for these like super cool ganks. Έκλεισαν, ναι. Πολλοί οργανισμοί κλείνουνε και όλοι οι τουρκικοί οργανισμοί κλείνουνε. Νομίζω πως τα e-sports... Παιδιά, ακούστε λίγο, τα e-sports στην Ευρώπη είναι μονόδρομος. Okay. Τι γίνεται? Έχεις το LEC και μετά, εγώ τι θα έκανα, θα σας πω την αλήθεια μου τώρα. Θα πήγαινα στη Γαλλία, στους διοργανωτές του OTP, πώς λέγεται, θα τους έλεγα, αναλαμβάνετε να τρέξετε εσείς όλο το LEC 2, okay. LEC Challenger Series, δεύτερη κατηγορία. Και στα μίκρινα τα IRLs. Πιστεύω ότι είναι ο μόνος τρόπος για να γίνει sustainable. Οπότε οι άλλοι θα τρέξουν όλο το LEC 2 κάτω 14 ομάδες αντί για 10. Και απλά βάλε τα IRLs, φίλοι, η Ελλάδα να έχει λιγότερες ομάδες, η Ιταλία λιγότερες ομάδες, η Τουρκία λιγότερες ομάδες και ίσα ίσα να υπάρχουν σαν leagues, να λειτουργούν τα IRLs όπως λειτουργούν τώρα οι δεύτερες κατηγορίες τους. Δεν σε φτάνει ο Καστάρης ήθελε, παιδιά, αφού δεν είναι struggle, είναι κάτι πρέπει να γίνει. Πρέπει κάτι να κάνεις για να επενδύσεις στο προϊόν. Οπότε τα ERLs θα γίνουν τρίτες κατηγορίες. Ίσα ίσα. Και στα ERLs θα έβαζα κανόνα ότι πρέπει να έχεις τουλάχιστον 4 παίκτες από το region σου. Okay, η Ελλάδα να είχε μόνο Έλληνες. Η Πολωνία μόνο Πολωνούς. Και όσοι είναι καλοί να πήγαιναν στο LEC 2. Ο Μπούς είδε σήκωσε LFL με BK Rogue. Στον ο Μπούς. Ο Κάιντελ έκανε costume το match αντί για LC, αφού ο Κάιντελ είναι view hall. Βέβαια BK Rogue το σήκωσε. Το LEC 2 θα έχει μόνο κάτι μέσα από LEC. Δεν σε νοιάζει. Αν μπορώ εγώ από τα ERLs να ανεβάσω παίκτες στο LEC 2, ας είναι και Academies από το LEC. Αν θέλουν να βάλουν λεφτά. Το θέμα είναι ότι επειδή έχεις το LEC 2, έχεις 14 ομάδες, λέω τώρα 14, όπου βάζουν λεφτά στο προϊόν, στη δεύτερη κατηγορία. Οκ, κάπως έτσι.
Pantheon and Bard. We're going for picks with this combo. This time around, it's the Hen and Lulu. When you can get Paris and Relech working together, they just feel like such a well-oiled machine, and they're able to play for team fight. Ποιος είναι να δει Vitality B versus G του Nord? Μα αν εκεί είναι τα επόμενα ταλέντα, γιατί όχι? Vitality B ξέρεις πόσα ταλέντα έχει ανεβάσει. Λίντσας, όχι ο Λίντσας ήταν στην KC. Ο Νακ Νάκο ήρθε από Vitality B. Ο Τσάγεκ. Ο... Παιδιά, ποια άλλη ήταν Vitality B? Έχουν ανεβάσει πάρα πολλά. Έχω κολλήσει. Ο Φλέσι πρέπει να ήταν Vitality B. Ο Πάρους ήταν BDS Academy. Ο Σκιούμον ήταν BDS Academy. Ο Κεντού ήταν BDS Academy. Εκείνο τα ταλέντα. Ο Σέντο θα έπαιζε Lek 2, true. Navi doesn't. But I think both junglers have figured that out, right? In both of these games we've had hyperactivity. Αλλά ρε φίλε, αυτό δεν πιστεύω ότι είναι ο τρόπος να μείνει το προϊόν ή να αναπτυχθεί το προϊόν. Γιατί τώρα, τι εννοώ και γιατί πολύ μπορεί να καταλάβετε λάθος. Έχουμε την Ελλάδα, και λεφτά στην Ελλάδα βάζουν 3 με 4 ομάδες. Στην Τουρκία όσοι έβαλαν λεφτά έφυγαν. Στην Τουρκία βάζουν λεφτά 3-4 ομάδες. Στην Ιταλία βάζουν λεφτά 2 ομάδες. Στην Πολωνία βάζουν 3 ομάδες. Βλέπετε ότι έχεις leagues με 8 και 10 ομάδες όπου ασχολούνται λιγότερο από τις μισές. Μερικές φορές. Λιγότερο από τις μισές. Και ο σκοπός είναι ότι όποιος είναι μέσα τουλάχιστον στο όλο πλάνο να επενδύει, να έχει τα άτομα που θέλουν να επενδύσουν. Οπότε είναι και το πιο ανταγωνιστικό προϊόν το οποίο μπορείς να προβάλλεις. Με πιάνετε. Έκλεισε και η S του G και πετάξαν το Μέρσα. Ποια S του G, Μίσα, που πήγε τελικό σχεδόν στο τέτοιο. Στο EMEA. Ήτανε ένα round πριν περάσει στα qualifiers του Αραβικού και έδειξαν τους παίκτες. Όσο πάει, χάνονται ονόματα, φεύγουν ονόματα. Και δεν έρχονται καινούρια. Outplay the world. It's time to express. Unlock free Hextech rewards, exclusive skins, and more. Scan to subscribe. The human body was built to move. Ο καημένος ο Stand έφυγε από την Team Heretics και πήγε στη Misa για να παίξει μια Masters και όταν πήγε στη Misa η Misa έκλεισε. Ο Stand από Lek παίκτης μέσα σε ένα μήνα δεν έχει δουλειά. Είναι άνεργος. Έγινε έδιωξαν τους παίκτες, ρε. Λογικά θα κλείσει ο οργανισμός. Είδαν ότι πήγε ο Σέντου Τουρκία, λένε τι να κάτσουμε να παίξουμε, αφού ο Σέντου θα το σηκώσει. This guy's a goat. Με συγχωρείς αφού ξαναγυρνάει ο Leader στο Lek. Ο Leader γύρισε στο Lek γιατί για τον Μίκη. Αν έχεις και εσύ έναν Μίκη ρε φίλε να σ' ανεβάσει, ο leader τον Nuke έτσι τον πήγε. Έτσι τον πήγε. Οι SK 2 wins έχουνε, μη λέμε και να είναι, τουλάχιστον παίζουν το game. Δεν λέω ότι είναι καλός, αλλά... Δεν ξέρω, έχει γίνει περίεργη φάση. Δεν έχει σημασία αν τους έτρεχε στο EMEA. Σημασία έχει πόσα λεφτά βγάζει η ομάδα. Στο τέλος της ημέρας καταλαβαίνουμε ότι οι περισσότεροι το e-sports το κάνουν για hobby. Πολλοί χάνουν λεφτά μέσα από τα e-sports και αυτό είναι το πρόβλημα. Πρέπει όλο το structure του League of Legends, το πώς λειτουργεί, να αλλάξει. Αν θες να βγάλεις λεφτά, πρέπει να αλλάξει. Γιατί είμαστε ρε φίλε στο season 16. Δεν γίνεται ακόμα 16 χρόνια competitive esports. Θα πω γάματα 16. 13 χρόνια. Full official, δυνατό competitive esports. Να μην ξέρουν πώς να βγάλουν λεφτά.
Στο αρχικό τώρα δεν θα παίξει μίσα. Πού να ξέρω. Μπορεί να κατεβάσουν τα ξαδέρφια τους. Hey, your cousin. Wait, έρχομαι. Looks good. I came in. I'm still going. I have good flank. I'm going back line. I know ulti. Doctor no flash. Doctor no flash. Help Lulu. Yeah. Let's kill them. Varus. Aya. You do Nesh, guys? Yeah, do Nesh. I still ulti, bro. Kill us. Good job, guys. Άντε για να βγει πάλι ο Σεν του δεύτερου. Welcome back to LEC Spring, where we're here for Game 3 between GX and Εγώ το έχω πει Riot, όταν ενδιαφέρεσαι 5.000 ευρώ το μήνα ζητάω. Και θα στο κάνω το μαγαζί ρε φίλε, τέλειο. Τέλειο, θα ζηλεύει ο κόσμος. Burst mage on one team and squishy with the support on the other team. Turns out the squishy with the support is having a really hard time getting vision against the bursty mage, and that's kind of what we've been seeing 2 games in a row now, of just like one team completely picking off the other little squishy support on repeat. Διαλύθηκαν οι top 2 της Τουρκίας, οι άλλες πως κρατιούνται. Δεν δίνουν λεφτά τόσα. Οι top 2 της Τουρκίας πλήρωναν. Αυτές που είναι τώρα δεν πληρώνουν τόσο, είναι πολύ πιο budget. Αλλά η ερώτηση είναι, με πολύ πιο budget, κοντράρεις. She's probably Whittle. Milio is the other one I was thinking Ricky, of. όχι. Yes, that's very true. But yeah, you begin to fall away from the squishy Whittles and more towards the tanky strongholds. Strongholds, yeah. Big support man. Yeah. But we're also falling away from the bursty mages. I think to me the one that stands out that's still left and available is the Annie. Yeah. That Jackie's has been playing a little bit. And maybe we will see a little bit more traditional Asir Orianna Rise, because Orianna Rise has been banned, so you could actually go into this game free, leaving both of those up and available if you would like. But we will see where the draft takes us. Ακόμα Navi GX, γιατί βιάζεστε για κάτι άλλο? Είναι κάτι άλλο για το οποίο βιαζόμαστε. Παιχνιδάρα είναι. Τι είπα, παιχνιδάρα είναι. T1. Η T1 παίζει το πρωί, Η T1 παίζει αύριο το πρωί. Vamos. Πάμε Αριανάρα, vamos. Navi chose to be on the blue side once again. The first ban is going to be a Nivea, which kind of hints towards a Rise pick for Giant X. Navi now picking up the mantle of we will ban mid laners and getting rid of the Orianna. I mean, when I see a Navy ban, I think about these immobile short-range mages. So it's Rise, Annie, Cassio. Εν τω μεταξύ τελικώς σε μένα, τελικώς σε LFL. Αφού το LFL, παιδιά, το LFL είναι η μόνη διοργάνωση που καταφέρνει και βγάζει ακόμα καλά λεφτά, ακόμα και μετά την πτώση. Κάνουν τρομερή δουλειά στο LFL, όχι μόνο οι ομάδες, αλλά όλο το πακέτο. Αυτοί που έχουν το LFL είναι τρομεροί. Je m'appelle Costas, en face la boulangerie, you know, I can come, I can walk there. Crazy strong pushing lane, right? Also Bard is still up and available. That is true. Nice pairing, so it will be the Xin Shao lock-in for Isma, one of these skirmish junglers. Relets. With a 98% presence. Relets, θα το κάνουμε. Goat μου, ναι ή όχι, το παίζουμε το pick, ναι ή όχι. But still, a champion that I expect to see soon is Rumble. Because it's usually a really high prio, but now we're in game 3. Αν θες να πάρεις Rumble, μπορείς να το πάρεις και στο 3. Μπορείς και τώρα, αλλά είναι πολύ ωραίο το Rumble στο 3, γιατί ο άλλος δεν μπορεί να σε κάνει counter εύκολα. Ο Lucian Emilio. Ο Lucian και ο Emilio.
massive schema, man. I was like, oh, we need some cozy campfires, we need some warm hugs. Super mega death kick. Or whatever it's called. I think it's fire kick. Okay, I want to say, okay. yeah, the super mega death rocket is where you're Το going. σκέφτονται, γιατί αν πάρουν Lucian δεν θα μπορούν να ματσάρουν top jungle μετά. Ναι, γι' αυτό το σκέφτονται, παιδιά. No, don't do this to me, Navi. Lucian is 0-50. Όσο είναι 0-15, παιδιά. Ο Lucian έχει 0-15 στα τελευταία 15 του games. Line Milio, σου λέει τι θα πάρεις. Δεν έχεις κάποιο insane pick. Απλά εδώ, αν θέλεις Rumble, μπορείς να θυσιάσεις το pick του Relets και να το πάρεις στο 3. Γιατί νιώθω ότι και αυτοί πιέζονται για να πάρουν bot lane. Bard, η Kate είναι out, ο Jhin είναι out, ο Ez είναι out. Bard με... Μπορείς να παίξεις και laning phase παρόλα αυτά. Γιατί αν δεν μπορείς να παίξεις laning phase θα φας πολύ ξύλο. Έχει χάσει πολύ καλά ζευγάρια. Φινάρα. Α, νιώθω ότι το Lucian Milio μπορεί να παίξει εδώ. Ωραία. Talk to me. On 16.8 was 51%, and on 16.7 was 50.13%. So that means he will win 1 out of 15 games. Technically should have won more. Ξεχάσαμε το Αζιράκι. Ξεχασά το Αζιράκι. Περίμενα ότι θα πάνε για top lane. Βγάζει παραπάνω νόημα το top, να ξέρετε. Γιατί το top είναι το πιο... το lane που μπορεί να τιμωρηθεί. Και το mid δεν μπορεί να τιμωρηθεί τόσο εύκολα. Οπότε αντί για να πάνε Rumble και να μπανάρουν τα counters, πάνε Nar και μπανάρουν τα δικά του δύσκολα μάτσα. Θα μπανάρουν Rumble, έχει φύγει ο Renekton. Εδώ νομίζω ότι μπανάρεις και ένα Kennen για να είσαι safe. Αν και έχεις Milio, όπου το Milio είναι πολύ καλό versus Kennen, αν δεν φάει το flank. Τι άλλο κερδίζει Nar, παιδιά, ο Kennen κερδίζει Nar, η Vayne κερδίζει Nar. Jace είναι open, αλλά νομίζω ότι αυτοί οι δύο δεν είναι οι καλύτεροι Jace. Και δεν θα έτρεμα, είναι η αλήθεια. Yorick. Θα μπορούσαμε να δούμε έναν Yorick, μήπως να περνάει draft. It's possible. It's possible. As the Wukong is banned out by Giant X, they're going to keep pinching that jungle pool. Things like the Mundo, we've seen Relech bring out the Jarvan as well. Ακάλε. Δεν φοβούνται τίποτα από τα άλλα. Ω, πάνε για στήρι στο 4. Τσάτ, εδώ πηγαίνει ο Πόμπι για να πάρει Αζίρ στο 4. Γι' αυτό και τον πάνε Ακάλε. Τζέντσι χάσαν από χλέκι, οι T1 χάνουν από τον καθένα. Οι T1 χάνουν από όλους! Need help! Need help! Θα ήταν περίεργο να πάρει blind mid. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Βίκτορ, όχι Αζίρ. Βίκτορ, όχι Αζίρ. Γιατί όχι Αζίρ. Τσάτ, κολλάω κάπου. Είναι κάτι που δεν σκέφτομαι σωστά. Αν πάρουν Γιόν είναι Kennen top. Νομίζω ότι έφαγε nerf ο Αζίρ. Στην Κορέα το παίζουν. Ισχύει ότι μπορεί να είναι Sylas top, αλλά ο Lot με Sylas ακούγεται επικίνδυνος. Ακούγεται πολύ επικίνδυνος, με την κακή έννοια. Παιδιά! Fuck, actually παίζει. Πάρε Jace. Fuck, ο Malphite εδώ είναι broken, αλλά έχουν Sylas. Ξέρεις κάτι, μπορεί ακόμα να πάει ο Olaf. Γιατί έχω κολλήσει με τον Olaf εγώ, τι έχω πάθει. Ναι, ναι, ναι! Ναι! Ή αυτό η Olaf. Ή αυτό η Olaf. Αν πάρεις Trundle πάω AFK. Fuck off. Φέρω πάνω. Δεν βάζω καν prediction. Ξενέρωσα τόσο που δεν βάζω καν predictions. It's over.
Δεν καστάρω καν το game. Actually φεύγω. Actually φεύγω. It's over. Όχι, πέρα από την πλάκα, το draft είναι καλό. Απλά δεν καταλαβαίνω γιατί Victor over Azir. Αυτό δεν μου πιάνει το μυαλό μου. Ειδικά αν έχεις πλάνο να πας Skarner στο 5. Γιατί όχι Azir? Τι φοβούνται? Ποιο πικ φοβούνται? Τζάκης. Πρακτισάρει τίποτα ο Τζάκης. Φίλε, αν πάει μιλή, απλά παίζεις grasp όπως έπαιξε ο Τσόβι. GG well played with Windows. Αν πάει, δεν ξέρω. Ποιος κάνει damage από Navi? Φίλε μπου, όλοι μας. Οκ, Victor, Nar. Ο Skarner κάνει πολύ damage χωρίς να το περιμένεις. Τουλάχιστον στην αρχή του κάνει πάρα πολύ damage. Έχουν ωραίο fight για πώς να το ξεκινήσουν. Έχουν πάρα πολλές λύσεις για ξεκίνημα fight. Οι άλλοι δεν έχουν και το καλύτερο ξεκίνημα fight όπου θα μπορούσα να σκεφτώ. Έχουν Bard, αλλά μετά τον Bard δεν έχουν καλό ξεκίνημα fight. Σκέψου ότι ακόμα και ο Τζάκης να κλέψει το ultimate του Skarner ή να κλέψει το ultimate του Nar, ο Μίλιο καθαρίζει τα stun. Και το πρόβλημα τώρα για τους GX είναι ότι δεν draftαραν τίποτα με CC. Ο Μίλιο δεν έχει τίποτα να σβήσει, πραγματικά τίποτα. Αλλά μπορεί να σβήσει τα καλύτερα ultis του Τζάκης. Θα είναι αυτή η χρησιμότητά του στο draft. Νόα 1v9. Το ακούω. Το ακούω. Ο Νόα είναι fucking legend. Τον αγαπάω full τον Νόα. Θέλω να κερδίσω, παιδιά, το δείπνο, γιατί έχει Korean barbecue μαζί με Νόα και Τζουν σε ένα διαγωνισμό. Θέλω να το κερδίσω αυτό. Θέλω να πάμε να φάμε με τα παιδιά. Σαμντί! Σαμντί, αυτός είναι τείχος, λεβέντη μου. Δεν πατάμε τους τείχους, δεν πατάμε τους τείχους. Χάσαμε. Έρχεται, παιδιά, Ριλέτσιος. Τον είδε? Δεν τον είδε! Flash έψιλον. Big! Beautiful Rilets! Πανέμορφέ μου παίκτη. First blood στο Lucian, παιδιά, αυτό είναι μια πολύ καλή αρχή. Χάρη το flash του, αλλά it's fine. Ο Ζέκα σήμερα τι έπαθε? Ο Ζέκα, παιδιά, περνάει δεύτερη εφηβεία. Θέλει push bot και recall. Αν εδώ κάνεις push bot και recall, έχεις κερδίσει το μισό game. Γιατί ο Jin Zhao έχει έρθει bot και το play του είναι να παίξει around you. Αλλά εσύ, επειδή στο timing του Jin Zhao είσαι recall και ο jungler σου είναι top lane, ο Jin Zhao στο αυτό το σημείο του παιχνιδιού έχει ένα play. Scuttle, vision στα Raptors, recall. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Δεν μπορεί να περιμένει παραπάνω ώρα στον bot γιατί μπορεί να τιμωρηθεί. Δεν μπορεί να κάνει counter jungle γιατί δεν υπάρχουν camps. Οπότε όλο αυτό το play γι' αυτό είναι insane. Και δουλεύει τώρα για την Navi. Εκτός αν πάει να κάνει, ακόμα και invade να πάει να κάνει τα Raptors, Μίλιο στο rotate. Ο Πάρος γιατί βαράει την μπάλα του, τι γίνεται, ρε? Really nice laning by Polby is going to be quite ahead after this early laning phase. Paris also with good pathing. Opens mid. Even uses the fire kick. Είναι αυτό flash down. Μπορεί να είναι ο Lucian να έχει θέμα εδώ. Πήδηξε μέσα, μαλάκα, είναι τρελός ο Σαμντί. Λοιπόν, παιδιά, η σημαντική ερώτηση είναι, έχει πάρει ο Polby πόντο στο W, ναι ή όχι? Έχει πάρει! Έχει πάρει! Δεν είναι ανώμαλο σαν τον Τζότζο. Γιατί λένε ότι οι νέοι παίζουν καλύτερα? Δεν ισχύει αυτό. Απλά οι νέοι έχουν
Παραπάνω όρεξη, παραπάνω χρόνο. He did also get given first blood in this game, which probably helps a little bit towards getting the first win in 16 games. Αυτή τη στιγμή ο μόνος πιτσιρικάς που μπορώ να βάλω στους top παίκτες στο ρόλο του είναι ο Diablo. Δεν ξέρω αν υπάρχει παγκοσμίως παίκτης κάτω από τα 20 που είναι top στο ρόλο. Το Perfect πόσο χρόνο είναι? Το Perfect είναι 21 χρονών. Εσύ αθλήματα πρέπει να σου παίχνει 23 με 28 legit στο LoL για κάποιο λόγο όταν περνάς 18 irrelevant. Ναι, αυτό το έχω πει και εγώ, ρε. Το έχω πει και εγώ ότι αυτό που λέμε ότι στο LoL, ότι όταν πας 25 χρόνια είσαι WOST, ο άλλος, μπρο, παίζει άθλημα το οποίο θέλει το σώμα του να αντέχει. Και είναι στο prime του σε εκείνη την εποχή. Εσύ που χρειάζεσαι απλά καλό response time και... πώς το λένε? Και ψυχολογία, δεν μπορείς να παίξεις τα 25 σου, είμαστε τρελοί. Ωραίο play από Poppy εδώ. Σας λέω, αυτό είναι μια ιδέα του παρελθόντος, όπου το League of Legends παλιά πιστεύαμε ότι δεν μπορεί να γίνει επάγγελμα. Οπότε όταν γινόσουν 25 με 26, δεν μπορούσες να συνεχίσεις να παίζεις LoL, έπρεπε να πας να βρεις δουλειά. Οκ, γιατί λες, μπρο, είμαι 26, πρέπει να βρω δουλειά, να τελειώσω το πτυχίο μου, να πάω να κάνω πράγματα στο μέλλον μου. Στις μέρες μας δεν υπάρχει αυτό. Βγάζεις πολύ καλά λεφτά σαν LoL παίκτης και ακόμα και να τελειώσεις σαν LoL παίκτης στα 30 σου, συνεχίζεις καριέρα αλλού, με άλλο τρόπο. Αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος ο Faker να μην παίζει μέχρι τα 35. Υπάρχει κάποιος λόγος. Σκοτώνει εδώ ο Samdi αν το παίξει σωστά. Φαινόταν ότι είχε παραπάνω damage, γιατί οι άλλοι είχαν κάνει full combo, electrocute procs και το είχαν πάρει ούτε το μισό HP, ενώ είχαν ακόμα summoners. Δεν μπορούσαν να το κερδίσουν, big. Πάρα πολύ μεγάλο play από Samdi. 2-0 πάνω στον Noah, τον έχει γκαπάρει και τεράστιο που κρασάρει. Παιδιά, έχουμε παραδείγματα τεράστιων αθλητών. Θα μου πεις, εξαιρέσεις αυτοί οι τεράστιοι αθλητές, όπου είναι πολύ μεγάλη ηλικιακά, έτσι. Τι δες τώρα, Μέση, Ρονάλντο, πόσο χρονών είναι? Οκ, δες στο NBA, bro, ακόμα κάποιοι από τους καλύτερους παίκτες είναι 37 και 38 και όλοι σε 41 χρονών. Στο LoL θα κολλήσουμε. Μέχρι τα 35 να βλέπω Faker, τέλος. Intertach, εντάξει, κάποιος πρέπει να χάνει. Οκ, δεν μπορούμε να κερδίζουμε όλοι, κάποιος πρέπει να χάνει. Ο άλλος παίζει Jace. Είπαμε ότι όλα τα range κάνουν counter τον Nar. Βέβαια, ο Nar εδώ πέρα θέλει να περπατήσει. Σου λέει, αποκλείεται ο άλλος να περιμένει. Όχι, όχι, too close, little bro. Όχι, too spec. Τι βλέπω, τένις. Ο Τζόκοβιτς εναντίον του Ναδάλ. Δεν μπορεί να ζήσει. Αν καταφέρει να πάρει κάτι πίσω, είναι μεγάλος μάγκας. Stan, Otto, Q, δεν θα σκοτώσει. Ήταν πάρα πολύ close, αλλά πήρε aggro lot. Πήρε aggro lot. As a fantastic roam by Jackis gets his Jace ahead, and this is what you want to see when you have Jace into Gnar. You want to see your mid lane Ρε, το League μπορεί να θέλει mechanics, αλλά είναι αυτό που σας λέω. Όταν εγώ TL Nero, στα πόσο χρόνο είμαι, στα 26 μου, μπορώ να βγάλω οποιοδήποτε combo εδώ στο ίντερνετ, ρε φίλε, δηλαδή δεν μπλοκάρομαι εγώ μηχανικά από κάποιο play. Δεν θα μπλοκαριστεί και ο επαγγελματίας από κανένα play μηχανικό. Samdi, αυτό τώρα το calling πήγε λίγο στον αβατάριο στο chat. Ωραίο shutdown για τον Noah. Όπου ακόμα πίσω στον gold, αλλά η διαφορά στο top έχει ξεφύγει. Αυτό που έγινε στο top ήταν λίγο το κερασάκι στην τούρτα που λέμε.
Ήταν καλό το game μέχρι πριν λίγο. Αλλά τώρα βλέπετε πως αρχίζει και αλλάζει χέρια. Βέβαια ο Σκάρνερ είναι σε ένα τρομερό σημείο, όπου ο Σκάρνερ δεν έχει κάποιον μεγάλο αντίπαλο. Αν εδώ απλά κάνεις επένδυση σε armor. Θέλω να δω ο Σκάρνερ να πηγαίνει steel caps, να πηγαίνει, πώς λέγεται, unending despair, ακόμα και Thornmail. Ακόμα και Thornmail, είναι πάρα πολύ καλό το Thornmail. Ο Silas δεν σου κάνει damage ποτέ, σαν Σκάρνερ. Ωραίος. Το ότι μπορεί να ξεφύγει από εδώ αξιοσημείωτο, το μπορεί. Ήταν η λέξη κλειδί γιατί ο Sam D είναι πάλι πάνω. Μου αρέσει. Αυτά είναι LCK rotates. Αυτά είναι The Rock 7. Έβλεπα το πρωί LCK. Ελάτε να το μελετήσουμε γιατί είστε λίγο κακοί. Και τους μαθαίνει πώς να κάνουν rotate. Dove their top laner and then went back bot. Why does this not happen in my ranked games? Where is my bot lane? Ναι, αλλά δεν κάθεσαν top. Ενώ είχαν 3 voids, έφυγαν. Περίμενα ότι θα στέλνουν τον Nar στο bot lane και θα κάτσει ο Lucian top για να πάρει το gold. Αλλά τελικά δίνουν το gold στον Nar. Ο Lucian λέει πήρα το kill, εγώ είμαι ok ρε. Είμαι πάρα πολύ ok. Navigate this matchup a little bit better. Noah getting that last fight, nice enough for him, means the gold lead shrinks to 760 odd, which is still a lot, you know, it's still... I can't believe their bot lane just walked all the way top, ganked, and then just based and gained... Αυτό θέλω να πω. Πάντως θέλω να δω οι καινούργιοι παίκτες που τώρα είναι 20χρονοι, 21 χρονών, πόσα χρόνια καριέρα θα έχουν. Στην Κορέα. Το ακούω ρε φίλε, πρέπει να πας στρατό κάποτε. Okay. Οπότε στην Κορέα έχεις τον μπλόκο ότι για 2 χρόνια η καριέρα σου σταματάει γιατί πρέπει να πας στρατό. Οπότε το να σταματήσεις εκεί βγάζει νόημα. Γιατί αν δεν το τζάρεις στρατό, μετά από 2 χρόνια δύσκολα γυρνάς πάλι στην ενεργό δράση. Ειδικά αν φύγεις από τα 26 και γυρίσεις 28. Στην Ευρώπη, το 90% των χωρών δεν έχουν αυτό το πρόβλημα. Απλά παίκτες τώρα σαν τον Τσόβι, σαν τον BDD, σαν τον Faker, αυτοί δεν έχουν στρατό. Αυτοί μπορούν να παίξουν για όσο θέλουν. Ξέπα και 2 towers ο άλλος. Στην Κορέα σαν παίκτης γκραϊντάρεις να πας Asian Games και να τα κερδίσεις, ώστε να τον τζάρεις στρατό. Είπαμε ότι έχει Asian Games του χρονού. Οπότε καινούργιοι παίκτες, αν κερδίσουν, δεν θα πάνε στρατό. Μπορεί να τους έχουμε για παραπάνω καιρό. Top laners όπως ο Keen, ο Doran ή ο Perfect. Τους πάνε για die, φίλε. Sam D βαράει όμως το support, το σκοτώνει. Το θέμα είναι πως το tower δεν τους έχει βαρέσει. Το tower εδώ έχει κάνει reset το damage του. Παίρνει aggro ο Πάρους, αλλά τον τζάρει ο Νό μέσα από τα σώματα, πάρει τα πεθάνει. Στο τέλος ο Πάρους μπορεί να φύγει κι αυτός. Μεγάλο παιδιά! Τους βούτυξαν με όλη την έννοια της λέξης. Οκ, περπατάω στο tower σου και σου λέω δες, ακούω, flag up. Flag up, flash, whoops. Πέθανες. Εδώ τρόμαξα λίγο που έζησε, αλλά στο τέλος δουλεύει. Και μετά ο Sam D λέει, όπα, θα σηκώσω και σένα. Μπαμ, μπαμ. Ακόμα και αν τον τζάρεις στο Q μου, πάλι σε dead. Της φάνηκε περίπου ότι βαράει το support, γιατί αν βαρούσε λίγο ακόμα το support και το AD και τον βαρούσε πίσω, μπορεί να παίχτει. Οκ, έχεις tower και δεν μπορείς να δώσεις πάρα πολύ χρόνο στο support. Ένα tower shot και 2 autos Yunar είναι η όλη φάση. Σαν ανέβηκαν top lane. Να, lot δεν είναι το lane σου, είναι το lane μας. Οκ. Είναι το lane μας. Θα κάνω το quest το άλλος. Ποιος παίζει κιθάρα? Ο Nar. Ο Nar παίζει κιθάρα. Λέμε για static rework, ωραίο είναι. Να το δούμε σε διάφορα champions. Trade is super nice. That's I think that why they did it as well. When you have the grubs, actually that rotation, you make up for the time lost by moving all the way top by just hitting the tower a lot faster. Είδα πώς τους βλέπεις τους Χλέ που παίζουν σαν μπει σε αυτό το split, τρομερή. Σήμερα είδα Χλέ vs Genji και κατάλαβα ότι η Χλέ τελικά είναι μεγάλη ομάδα και δεν έχω ιδέα τι θα γίνει στην Κορέα αυτό το split, αυτό κατάλαβα. KT, Genji, Hanwha Life, DK81, δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν ξέρω ποιος κερδίζει. Γιατί giveaway Dragon, πρώτο tower.
Πρώτο tower, ο Lucian με turbo μπροστά. Ο Nar μου κλείνει τον gap, γιατί είναι πολύ σημαντικό και ο Nar μου να κλείσει τον gap. Κάνουμε πάλι τεράστιο rotate. Οπ, και άλλο tower. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Μεταξύ μας τώρα, για όσοι είναι καινούργοι, εδώ είμαστε T1 stream. Ξέρετε όλοι ότι οι T1 και να χάνουν τώρα τον παγκόσμιο θα το πάρουμε. Οκ, ήδη ράβουμε το 7ο αστέριο, οπότε τσιλάρετε λίγο και τα λέμε στο παγκόσμιο. Εσείς που πάτε, hello. Ο Relax δεν κάνει ulti, περιμένει να κάνει ulti και να κάνει calling ο Samdi. Αβατάριους, εγώ ξέρω ότι φίλε η ομάδα μου, η T1, σας κέρδισε. Χάνω life, έγιναν πελάτες. Επειδή κέρδισε τον Τσόκι, ο Τσόκι δεν έχει καν παγκόσμιο, μπράβο, και εγώ τον κερδίζω. Yeah, and he's slowly growing now as well, getting his items, getting his second item here as Jack is pushing down bots. I think that if Jack Spectre was here, right? Δεν είστε έτοιμοι. Ναι, ο Ζέκα είναι όντως καταπληκτικός. Ο Ζέκα είναι πάρα πολύ ωραίος. Using those auto attacks to reduce the cooldown of your spells. Obviously, always been a great item on Lucian. Does so much work for you. Σε έχω τόση ώρα στο background και επιτέλους είπες κάτι σωστό, respect. Καλά, εσύ ετοιμάσου, θα σου κλείσω τους R5, εγώ όπως είπα, θα κλείσω όλα τα ERLs. Θα κάνω ένα leg 2. Αυτό δεν είναι καλό. Έχει backup εδώ, ο άλλος έχει τους Avengers μαζί του. Ο άλλος έχει τους Avengers από πίσω, πού πάτε κύριοι. Νομίζετε πως δεν είναι free for all και είχαμε τώρα και τον Jin Zhao που δεν έχει flash. Ο Boomerang κάνει slow. Μία κλωτσιά από τον Lionel Messi. Γκολ! Και μετά ο Nar. Πρέπει να τρέξουμε, παιδιά, έχουν teleport. Κατεβάζουν και άλλο κόσμο. Θέλουν να πάρουν kills. Μπρι μέσα ο Lot. Μπορεί να κάνει τον knock-up, αλλά δεν μπορεί να πάρει το kill γιατί ο Pom είναι ακόμα healthy. Main turn. Πρέπει να πεθάνεις, φίλε μου. Τι εννοείς όχι. Τι εννοείς τώρα, κυνηγάμε γιατί έρχεται το Samdi. Στο κυνήγι λοιπόν πάνω στο Lot, ο Samdi καταφθάνει και ανοίγει την πιστόλα. Μπορεί να πάρει ένα kill και μετά περιβάλλει μέσα ο Messi. Δεν μπορεί να βάλει goal. Αλλά μετά δίνει την assist πάνω στο Eddie και να πάρουν ένα ακόμα kill. Και ο Rilets λέει καλησπέρα, Noah. Και αντίο, Noah. Κάτω και αυτός. Ενώ ήρθε πάλι ο Bart. Bart, ήσουν ήδη νεκρός. Δεν σε θέλουμε πάλι εδώ. Αντίος. Wait, το Jackie Chan πιέζει ακόμα. Πάρους. Εντάξει, το παιδάκι εδώ δεν χρειάζεται να πεθάνει. Real Nero υποστήριζε Team Liquid και Genji. Παιδιά, εγώ υποστήριζα Genji πότε. Γιατί να υποστηρίζω τον Τσόκι και τον φοροδιαφυγά. Είσαι σοβαρή. Ενώ έχω ομάδα ρε φίλε με τον GOAT, 6 παγκόσμια. Honor, το όνομά μου είναι Nero γιατί είναι αναγραμματισμός του Honor. Είμαι τόσο φαν. Για να καταλάβετε. Chain there from silence, and now Samdi is here, and the Skarner is behind them, and it's just so difficult to get out. You are dead here. No matter how you play, no matter how you twist and turn, it will end in your death. Yeah, not really much that GX could do. Προ, κάποιοι που δεν ξέρουν μπορούν να το πιστέψουν. Το TL τι σημαίνει? T1 lover σημαίνει. Απλά το TAF το έβαλα να είναι T1 και το alarm δεν είναι lover. 18 minutes into the game, you've tried to delay, tried to slow things down, and perhaps we're seeing Navi taking this series, going to 4-1. Mera getting Giant X to 4-1 themselves. Paris caught out with the tempered fate. Cullen coming in from the side. Μου αρέσει ότι οι GX ακόμα προσπαθούν να φορσάρουνε. Αλλά είναι πάρα πολύ γιατί δεν έχουν engage. Πώς φορσάρεις να είσαι πίσω και δεν έχεις engage? Και οι άλλοι έχουν scanner. No please. It's just gonna be the dragon here picked up by Navi. Second dragon for them this game. We'll use TP down there by Nar, but I think they'll just adjust their lane assignments here. You'll see Kobe base and pick up top, while Mainter now takes over bot lane, and it's quite a simple game from here on for Navi, as long as nothing extracurricular happens. Extracurricular? Well, they've gone to school so far. Yeah. Been handing in their assignments on time. Θέλω να δω αν μπορεί να πεθάνει ο Riletios εδώ. Γιατί γελάς ρε Tier 3 lover. Το Tier 3 τι είναι?
Η ώρα παίζει ο Ocelot. Παίξανε πριν. Κέρδισαν την Copenhagen Wolves με Forgiven και Unlimited στο botlane. I went to the school of the league, man. We're trained by Rise. That book, you know, it's got some good lessons in it. All the books I read, amplified tones. Κοίτα, τώρα εμείς μιλάμε, γελάμε, διασκεδάζουμε, αλλά η διαφορά είναι μόλις 3.500 gold. Ένα καλό fight από τη μεγάλη GX που έχει δείξει πολύ καλά teamfights και το game τελείωσε. Then like I pressed tab and I realized they have Senna and Azir and every single team when I'm walking up and they're just hitting me and I'm like, okay, maybe Allow is not too suited for competitive play. Wasn't there a thing with the top lane changes? Παιδιά, εγώ ξέρω ότι το Team Liquid... όχι, το TL, by the way, το TL δεν είναι από Team Liquid. Το L στο TL είναι από δικιά μου ομάδα που λεγόταν Team Luminosity. Πριν τη Luminosity, τη γνωστή. Σας το έχω πει, σας το έχω ξαναπεί αυτό. Ο Σάιλας πιο R παίρνει και κάνει πράιο. Δεν έχει καλαρό. Έχει... Νάρκες Κάρνερ, αλλά έχουν Εμίλιο. Ο Σάιλας δεν είναι καλό pick εδώ. Γιατί όλες οι καλές του ulti καθαρίζονται από Μίλιο και ο Μίλιο δεν έχει να καθαρίσει κάτι άλλο. Οπότε ό,τι και να πάρει είναι σαν να παίζει χωρίς ulti. That is just destroy this Yunara Bard. Because Yunara without that Lulu isn't quite as safe as she usually is. And people when they play a lot of Yunara Lulu, they get used to having the Lulu. Αυτό το Yunara δεν ξέρω τι ρόλο βαράει. Άστον Νόα. Αλλά δεν είχαν κάτι καλύτερο. Γι' αυτό δεν σε παίρνουν ομάδες για streamer. Ποιες ομάδες δεν πάρουν για streamer? Εδώ η Κατσιάδα, ξέρεις τι είναι strong side. Πολύ χρησιμοποιείται το strong side λάθος. Το strong side δεν έχει να κάνει με το τι pick πήρες, έχει να κάνει με το πώς έπαιξες στο map. Μπορώ να έχω Riven top και να είμαι weak side. Αν ο Victor έχει upgraded R, είναι και του Silas. Νομίζω ναι. Νομίζω. Θα σκεφτώ. Όσο ότι λέω ομάδες έχουν streamers. Έχεις δει ρε, ποιους έχεις δει που δεν είναι στα αγγλικά? Αν έχουν θα έχουν από τη χώρα τους. Obviously, the level 3 gank was amazing as Paris almost caught out with that tempered fate. Relech now the target of Isma. Culling not really doing as much damage as somebody would like. Εδώ είναι το play. Και να έπιανε κάτι ο Silas, έχουν Εμίλιο. Ο Silas είναι μέσα σε όλους. Ο Mainter προσπαθεί να παίξει το fight, ο Silas θα πετάει πρώτος. Κυνηγάνε τώρα τα στραβή 5. Ο Bobby και ο Sam είναι full HP, δεν έχουν κανένα θέμα. Δεν έχουν κανένα θέμα. Μπορούν να πάνε Baron, αν και ο Isma είναι ζωντανός με flash. Οπότε πάντα υπάρχει η πιθανότητα του smite στυλ, αλλά clean kill χωρίς πολλά. Οπότε βλέπω. Ωραία, λέω ψέματα. Φλάσαναν τα δύο carries. Γι' αυτό φοβούνται ότι υπάρχει Zinzao και no flash τα δύο carries, μην γίνει τρολιά. Ένα kill οπότε, 5.000 διαφορά. Δεν πιστεύεις αξίζει να γίνει ο Riven να πει? Όχι. Αν και είναι fan το pick. Okay, είναι πάρα πολύ fan το pick. Αλλά οι Riven παίκτες είναι λίγο unstable. Τους αρέσει να το γλεντάνε λίγο παραπάνω. Modern Worlds το Νοέμβριο. Έχουμε ακόμα. Είναι καλό το μήλο blind pick solo queue. Όχι. Δεν είσαι αρκετά καλός για να αποφύγεις τα hooks. Ρε, στο solo queue τώρα εντάξει, αν έχεις κανένα duo που παίζει Lucy, αν παίξεις απλά Μίλιο ή Caitlyn. Γλέντα το. Ο Bobby τρώει πάρα πολύ damage. Κάνει ζώνια τελευταία στιγμή, ο Rillets προσπαθεί να κάνει cover. Ο Bobby θα ζήσει με κάποιο τρόπο, αλλά ο Sam τι θα πέσει. Ο Mainter μπορεί να πάρει κάτι πίσω, ο Isma επόμενος πελάτης.
Άρα δεν θα πάρει από ό,τι φαίνεται. Τα δύο carries βλέπετε που δεν είχαν flash. Αυτό σχολίαζα πριν. Ότι από ό,τι φαίνεται αυτά τα flash θα τα πληρώσουν. Ο Relax εδώ μπορεί να βοηθήσει να καλύψει γιατί έχει πάρα πολύ slow, πάρα πολύ tankiness. Αλλά έζησε ο Bobby. Rocket Belt value. Yes. Θα προσπαθήσουν να κάνουν δράκο. Δεν είναι τόσο safe, δεν υπάρχει το Chaos Storm. Νομίζω εκεί βασίζονται ότι είναι κάτω ο Lucian που είναι πιο δυνατός και δεν έχει ulti ο Bobby. Αλλά πάλι μπορεί να μην είναι αρκετό. Πού πάει ο Lot? Ο Lot γιατί είναι τόσο μακριά? Κάτι, εδώ ο Lot δεν ξέρω τι σκέφτηκε. Δηλαδή η ομάδα του προσπαθεί να κάνει contest. Προσπάθησε να πιάσει τον Lucian στο rotate. Να κάνει one shot τον Lucian ενώ ο Lucian προσπαθεί να πάει προς το δράκο. Αυτό ήταν το play. Γιατί στο τέλος μένει χωρίς την ομάδα του. Δεν τους βοηθάει στο contest. Χάνουν το δράκο και μετά πεθαίνει. Δεν πήγε το play ακριβώς όπως ήθελε. Το πήγε κυριολεκτικά όσο στραβά γινότανε. Εδώ παιδιά, αν ο Skarner κάνει ulti το Xin Zhao, ο Xin Zhao δεν μπορεί να σμαϊτάρει. Οκ. Το ulti του Skarner είναι suppress και μέσα στο suppress δεν μπορείς να κάνεις smite. Not much Giant X can do about it. Let's have another look at this fight. Yeah, look, Village goes super deep onto Isma here, trying to catch him out, but that means his backline is completely unpeeled. Hobie gets went on, and it looks like he's the one in danger, but here Samdi gets hit by the Tempered Fate and just gets collapsed on by Lot and Jackies and Isma. Ήταν καλό το play, τουλάχιστον πήρες μεγάλο shutdown. Το πήρες πάνω στο Lot, όπου γύρισε πίσω και το έδωσε. Αλλά το επόμενο fight μπορεί να είναι το τελευταίο. Ο Lucian είναι υπερβολικά fed. 3.500 μπροστά, Infinity Edge, ανοίγει ένα ulti και θα δείτε HPs απλά να εξαφανίζονται. Μιλάμε για μεγάλα delete. Να σας δείξω κάτι. Δείτε το ένα top lane έχει ένα αντικείμενο και σπασμένα items και το άλλο έχει 3 αντικείμενα με 560 gold διαφορά. Η μαγεία των φθηνών items χωρίς μπότες. Ενώ αυτοί οι δύο παίκτες είναι even στο gold, ο άλλος έχει items. Items. And you know you're gonna give this bot in tier 2. You gotta try to get some gold back, but actually Mater being sent in good time will be able to defend that. And now has TP. Really nice 1-4 split to turn into 1-0-4 here by Navi. So I do like how they're managing this. Κάνει τώρα το ulti ο Τζάκης που κλέβει από τον Victor στο wave για να κάνουν wave clear. Νιώθουν πως δεν μπορούν να κρατήσουν αλλιώς. Βλέπουν τώρα το ότι ο Νάρ είναι στο top. Θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν κάτι εδώ. In your mouth right now. Too many marbles. As you say, yeah, it's just going to slowly fall. Cannon waves coming in, just chipping away at the tower. Giant X low on range as well themselves. Like you know. Περιμένουν, εντάξει, νομίζω πως κέρδισαν, παιδιά. Υπάρχει τώρα κάποιος κόσμος που χάνουν. Χάνουν τώρα και μετά δεν τα ακούω. Δεν σταματάω να τα ακούω από εσάς ποτέ. Αλλά είναι πάρα πολύ μπροστά. Η διαφορά στο AD Carry ανέβηκε. Που σημαίνει ότι ο Samdi πρέπει να έχει items στη βάση ολόκληρο. Χάσαμε το plate. -1. -1. Ρε, οι Fnatic θα μπουν playoffs. Δυστυχώς έτσι πως πάνε δύσκολα. Οι ομάδες από πάνω τους πάνε πολύ καλά και οι 6. Και η ήττα από τους SK τους βάζει σε ένα πολύ κακό σημείο γιατί αυτό το win με τους SK ήταν απαραίτητο. Πρέπει να κερδίσουν ένα από τα φαβορί. Μήπως και μπουν playoffs. I don't think so either, but like an inhibitor push, I think you might need it. Yeah, inhibitor might be tricky. Will most likely be full wards, then base, set up dragon, the standard gists. So will be the tower falling. Πώς και δεν πιέζουν με κανένα calling εδώ από το Lucian. 750G έχει ο Lucian αφού αγόρασε. Αυτό τώρα είναι η Yunara, πρέπει να πατήσει το wave. 5 σφαίρες θέλει. Έχω αφήσει στο 0-1, 5-20. Βγήκε η ζώνη, τι εννοείς? Επίσης ο Sam D παίζει σαν να είναι Prime Korean. Οκ, παίζει σαν να είναι η Rula. Rula D.
so massive, you know? Αυτό δεν ακούγεται I καλό. will just say that we are at the precipice of a Random Lucian Dust είναι πιο value από τον Αβόρη, γνώμη. after Ενώ εγώ το a pick. 0-15 loss streak. Στη Gatling το Phantom Dancer είναι πιο value. Στη Ζάγια με τίποτα. It's been a whole year. It's been a whole year since Lucian has won a game. It was the 2nd of June last year. KC beat Fnatic. The list playing the Lucian. Now we are witnessing history right here in front of our very eyes as Lucian is setting up for the soul points. Probably will be an easy secure. Μα τον Αβόρη δεν μπορείς να πεις, επειδή κοιτάς τα passive. Θες να βαράς μόνο όταν ταξεις μέσα στο fight. Phantom Dancer καλύτερο. Θες να κάνεις weave spells μέσα στο fight. Δηλαδή θες να παίξεις perma Q με την Tristana. Θες να κάνεις perma dash με το Lucian και Qs. Να Αβόρη. Του πήρε το ulti όμως. Δηλαδή έκανε αλλά του πήρε το ulti. Ο Noah δεν έχει hero για να παίξει fight. Προσπαθούν να παίξουν fight όσο Noah έχει ulti για να μην χάσουν full το cooldown. Ο Lot, ωραίο flank εδώ πέρα. Πιέζει πάρα πολύ, αλλά μετά μαζεύουν τον Τζάκης, όπου έχει το ρο από τον Ark και μετά τους πετάει προς τα μέσα. Τα πετάνε ο Σαμντί. Πεθαίνει, αλλά σκοτώνει, παιδιά. Κέρδισαν. Πεθαίνει, αλλά μπορεί να πάρει πολύ κόσμο μαζί του ο Σαμντί πριν απλά ξαπλώσει κάτω για μια αιωνιότητα. Ο Ρίλετς κυνηγάει και πιάνει τον καημένο τον June, όπου από πέτρα σε πέτρα δεν μπορεί να πάει πουθενά. 2-0-7 ο Σκορπιός και η βάση είναι πια ανοιχτή. Τον σκότωσες. Οκ, πήρες κάτω το μεγάλο AD carry, αλλά μάντεψε τι θα πάρει αυτός. Μπράβο. Το γύρισαν, παιδιά, μετά από το Game 1. Οκ, τα πράγματα φαινόταν δύσκολα, γιατί νομίζω ότι είναι το draft ότι δεν μπορούσαν να το παίξουν οι παίκτες. Οκ, ο άλλος δεν μπορούσε να παίξει Γκάλιο, ο άλλος δεν μπορούσε να παίξει, πώς το λένε, Pantheon, ενώ είχαν τα picks, δεν μπορούσαν να τα διαχειριστούν. Και μετά λένε στο Rillets, αδερφέ μου, πάρε ένα Ζαχέν, κουβάλαμε το Ζαχέν. Και μετά ένα όμορφο 5v5 για να κλείσει όμορφα και η μέρα 2-1. Η τρομάδα των Navi. Μπράβο. Θα πάρουν το win και θα πάρουν το πόντο και θα ισοβαθμίσουν. Και αυτό πολύ πιθανότατα να τους βάζει τώρα μέσα σε αυτό το top 5. Το πολύ σημαντικό top 5. Ακραίως σημαντικό. Navi wins. Ήθελε λίγες φαλιάρες, ήθελε στα αποδυτήρια, έτσι μπαμ μπαμ μπαμ. Τώρα έχουμε άλλα 2 games λογικά. Αβατάριους! Για τα φεστίκια. The standout was the team play of Navi. The fact that they are just so disciplined on the map, and I just want to highlight it. The growth of this team. This is not something you usually see from a rookie team. True. Like when I think about a rookie team, I think like vitality kind of style. But what I'm seeing from Navi is just sophisticated. Να αγοράσεις σπίτι μαζί με το Rillets. League of Legends. Yeah, there's really good stuff all around, and as you say, αυτό είναι το play. Roadblock for some D's. He got stars on his face. Poby there just styling on us. Ότι σήμερα το game ήταν ένας και ένας δύο που το έχετε κάνει πιτάνα. Ρε, το bot, ακόμα και το bot ξύπνησε. Εμένα αυτό μου άρεσε πιο πολύ απ' όλα. Ότι το bot ξύπνησε και έπαιξε το game. Εσύ τι πάθε? Έκανε και πυρουέτα! Did he just hit the 360 on GX? Yeah, that's what he did, man. That's what he did. We're going to hand it over to the interview. Samdi and Paris are sitting by, one of the two. Thank you very much, lads. Au revoir. Όχι au revoir. Τέλος πάντων, γεια σας. Congratulations, guys. Incredible series. The first thing I want to ask you is... Mainter, γιατί κάνει cosplay Βάρδο? Lucian was 0-15 Zafak. several games in the LEC. Παιδιά, ο Lucian κέρδισε μετά από 15 games. Μετά από 15 games, ο Lucian πήρε win. Like best mechanical game ever. Like he was ruler this game. Ποιο του είναι ρούλα? Strong bot when Ashe Karma like SRF'in Karma is out. We just picked. We had better matchup and we played good. Is Lucian a favorite pick for you, Samdi? Yeah. Yep. What makes it such a good pick for you? I saw Handsome playing Lucian Milio, and I copied. I mean, it makes sense. Yeah, they're pretty good. So, last time we interviewed Relech, he said Poby is the singer, Relech is the main guy. What are your two roles on the team? For sure, I'm the yapper in the team. Yapper. Samdi,
He's just cool guy, you know. We just call Cool him. guy? Are you the cool guy? I think I'm NPC of it. Ο Pro είπε νομίζω ότι είμαι NPC, παιδιά. Οκ, είπε πως νομίζει ότι είναι NPC. Μπορώ να πω κάτι εγώ? Δεν μπορώ. Yeah, I'm just NPC. Okay, fair. I'm NPC. The last question I have for you is your now upcoming games are pretty tough. You've got Carmine Corp, Fnatic, Shifters, and G2. After this win, how confident are you going into those next games? Most of them are not tough. Only KC is, you can say, tough. But I think we have a very good chance. Έφυγε στον σύννεφο. Παιδιά κέρδισαν, αυτό είναι το σημαντικό. Φεύγουν με το W, big W's. Και τώρα μένει η G2 να πάρει και αυτή W's. Good lane, so I'm pretty confident. Brilliant. Well, thank you very much, guys. I'll let you go back to your team. And we're going to kick it over to a break, but we're going to do a quick preview of the Season 2 team that's coming soon to Summoner's Rift. Preview για το Season 2, boys! Preview! Wait, το έχω δει αυτό. Wait, I've seen that before. Το λογικό είναι 2. Παιδιά, αν δεν πάει 2-0 Hard Stomp, θα ονομάσω τον πρώτο μου γιο Μιχαλάκη X. Τέλος! Αποκλείεται οι SK να ζορίσουν τους G2, θα τρελαθώ, θα πάθω μια παράνοια. Δεν καταλαβαίνετε. Οκ, δεν καταλαβαίνετε. Ωραία, αν κερδίσουν οι SK τους G2, θα κάνουμε stream με ψάρεμα από το χωριό, παιδιά. 3 ώρες σερί ψάρεμα και giveaway ό,τι ψάρι πιάσω. Deal? Deal? Yeah, ό,τι πιάσω. Πάει πίσω στο chat. Ναι ή όχι? Μιχαλάκη 6, Βλόσπα. Βλόσπα είναι σε άλλη ομάδα. Ακούγεται turbo. G2 versus SK. Navi versus GX 2-1. Άγκα, σε ευχαριστώ πολύ. Κερδίσαμε 19-9. 19-9 ρε, τι άθλημα παίζεις? Badminton. Water polo. Ρε, πολίστας. W's in the shot. Σε το πόλο, πολύ δύσκολο άθλημα, πολύ δύσκολο άθλημα. Πήγαινα 1,5 χρόνο κολυμβητήριο. Είναι σαν να έχω παίξει κι εγώ. Σου είπα, σε έχω. Παιδιά, για να καταλάβετε, ήρθε ο Smoothie και μου λέει Νίρο, πες μου καλή τύχη να κερδίσουμε. Και του λέω, φίλε μου, εύχομαι να χάσετε. 50-0, κάτι τέτοιο είπα. Εύχομαι να χάσετε 50-0. Κέρδισαν 19-9. Όποιος θέλει, εδώ είμαι, έτσι. Στείλτε μου, ρε φίλε, μήνυμα. Πείτε μου ποιον θέλετε να αγκαντεμιάσω. Πείτε μου τον εχθρό σας. Ποιον θέλετε να βγάλω από τη μέση και εγώ το κανονίζω όλο σε ένα πακέτο. Πώς ήρθε η Navi? 2-1. Για να πάρουν απαλλαγή από Asian Games μετράει και σημαίνει όχι, θέλουν μόνο πρώτο. Νομίζω. Εντάξει, κοίτα, πλάκα. Αν δεν πάει ο Τσόβι, ο Ζέους, ο Faker, ο Honor, ο Ruler και ο Κέρια στην Εθνική Κορέας για το Asian Games, η Κίνα τους ματσάρει. Έχεις Night Shun, Gala τώρα, το Delight γελάω. Για mid νομίζω στέλνεις 10, στέλνεις 2 top laners και για jungle δεν ξέρω. Ο Death είχε παίξει, ο Death δεν είχε παίξει. Είχε παίξει ο Ruler. Αλλά θα είναι ενδιαφέρον. Θα είναι ενδιαφέρον. Ο Death πήγε στρατό στο τέλος της ημέρας. Είναι τώρα στρατό Death. Είναι με το πιστόλι. Welcome back to EDC Week 4. Before jumping onto the second series of the day, our Kia player of the series was
Once Ριλέτς. again, Ποιος άλλος. Roulette, fourth time that he gets it this split out of 5 games. So every time Navi wins, Αυτό they και ο split Peanut up πήγε ahead. στρατό. Αυτό είναι το θέμα με την Κορέα. Ότι στην Κορέα στα 26, 27, 28 η καριέρα σου τρώει stop. Ο BDD, θυμάστε που σας είχα πει γιατί δεν πάει στρατό. Ο BDD είναι ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο. Okay, in the fucking world. Στην Κορέα, επειδή δεν μπορούν να πάρουν όλους τους νέους στρατό την ίδια χρονιά, τρέχουν μία κλήρωση, όπου το 90%, 80% το παίρνουν. Έγινε 3 φορές η κλήρωση. 3 φορές δεν διάλεξαν τον BDD λόγω τύχης. Και αν δεν σε διαλέξουν 3 φορές, έτσι παίρνεις απαλλαγή. Ο μπρο μου dodger το στρατό μέσω RNG manipulation. Είναι δυνατόν. RNG manipulation. Τι σημαίνει αυτό? Είναι τόσοι πολλοί που δεν τους χωράνε στο στρατό, οπότε δεν μπορούν να τους πάρουν όλους. Δεν χωράνε. Και κάποιοι πρέπει να μείνουν εκτός. Σότο, ο Faker έχει πάρει απαλλαγή. It's do or die for them. They have to show up or go home. We're not going to see them for a couple weeks. No, now is the time to show. Είναι όπως στην Αμερική, όπου είχαν γεμίσει κάποτε οι φυλακές, οπότε άφηναν καταδίκους που δεν είχαν κάνει βία εγκλήματα να φύγουν, επειδή δεν είχαν χώρο στις φυλακές. Στην Αμερική ήταν αυτό, σε ποια χώρα ήτανε? It feels all but done. But let's stay on the cope angle though, because if I look at some specific matchups, I want to look at the bot lane here, because for SK, the shining light of this team for now, I feel like, is Yopa. So who is better, a good performing Yopa or a slumping Hansama? Και ο Zeus, δεν θυμάμαι. Α! Jungle ήταν ο Κανάβι, ρε! Ο Owner δεν έχει πάρει. Jungle ήταν ο Κανάβι. Ο Zeus και ο Κανάβι ήτανε. Τώρα το θυμήθηκα. I think Yopa is one of our best performing AD carries at the moment. I think this man has been absolutely Άρα ο Owner ακόμα είναι in the dirt. Nothing. He has the lowest bot percentage for support proximity percentage of anyone in the bot lane. He doesn't get any help down here, and this man is still churning out like highest DPS in games, has consistently got highest gold. Like this man has been absolutely absurd. You can Big see man he Yopa. starts low, and I think this has opened up an entirely new story for me with AD carries. Yopa τι, μπρο, του είπαν ότι θα τον σκοτώσουν αν δεν βγάλει καλή φωτογραφία. Πώς έχεις κατασταθεί έτσι? Ο Han Sama είναι villain σε anime και ο Yopa είναι ο Rookie. Ξεκινάει τώρα. Πώς βλέπεις το team? Είπαμε King Perfect, Owner Canyon, Zeka, Guma Duro. Πω, Guma Duro ακούγεται περίεργο. Δεν μ' αρέσει σαν bot lane καθόλου. Πάρει κανένα Navi και ο Navi ήταν εκεί, έπαιζε LPL να μην πάρουν Viper τώρα. Τώρα είναι διαφορετικοί κανόνες. Τώρα βγήκε η Κορέα και είπε ότι αν δεν παίζεις στην Κορέα και δεν παίξεις στο τουρνουά μου το Kespa Cup, δεν θα σε βάλω στην εθνική. Άλλαξαν οι κανόνες. Homelander εθνική ήταν, ρε. Στην Ασία υπάρχει ένα event που λέγεται τα Ασιάτικα παιχνίδια. Και κατέβηκε η Εθνική Κορέας σε αυτά τα Ασιάτικα παιχνίδια και τα κέρδισε. Γι' αυτό έχουν απαλλαγή. Δεν έχουν constant λασιλόδες μπλούζες. Είναι fashion pieces. He's going to use to thread in and out of this fight. And it's some of the most absurd Ezreal play I've seen in a long time. So as the fight kicks off, you see here comes this Pantheon ult. He ends up arcane shifting into the back and immediately εδώ είναι το fight με τους Fnatic γαμότ. to play safe in behind his carries, making sure that there's no way that anyone can really follow up. But what he's keeping track of is
the amount of cooldown that you get off of the items that he has. With the Endless Hunger giving you a bunch of CDR, the Spear of Shojin as well, as long as you're landing Qs... παιδιά, δεν ξέρω αν το EWC μετράει για κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω ότι μετράει. Γιατί το Asian Games είναι εξωδιωτημένο από το κράτος. Δεν ξέρω αν το EWC με το Mundial με τις εθνικές μετράει για κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω πώς δουλεύει, δεν ξέρω τι έχει από πίσω. Γιατί εκεί θα κερδίσουν πάλι οι Κορεάτες, ρε φίλε. Ας μην γελιόμαστε, πάλι οι Κορεάτες θα κερδίσουν. Bro, Yopa είναι τόσο good σε αυτό το fight. Let's watch this. Let's watch this. Okay, let's watch this from the real carry POV. Show me what it is. Show me what it is. Because if we watch this from the person who did the most damage in this team fight, the real person that's an actual win condition for SK is Wonder in the top lane, going up against his replacement, right? So he has a pretty tough TF game, but in this team fight with the full build TF, he does so much damage. Now, it's not mechanical, it's not flashy. Οι Κινέζοι καλοί θα είναι, αλλά οι Κορεάτες είναι λίγο next level για μένα. Οι Κινέζοι, okay, στο τέλος της ημέρας, είναι η BLG με άλλο AD carry. Δεν ξέρω αν διαφωνεί κανείς με αυτό. It's gonna be Wonder. Man's dancing on him. I don't know what he means. It's insane. When I picked TF, I was like, this is the worst TF. And if he can do that on the worst TF game, this is the hardest TF game I'm ever gonna play. But I was like, I didn't think he'd keep complaining, to be honest. I thought he would just have the one line. But yeah, if it's that bad of a TF game and he still carries the team fights, imagine him in a good game. Gala, Elk. Mechanical plays. He prefers people who are able to right click. Έξι επιλογές. Maybe that's just it. Yeah, but it's I prefer people who rarely... get the job done, okay? It's rarely a top and AD carry difference in League of Legends. So what is it going to come down to in this game? If you're SK, if you're the underdogs, because G2, they can always show up. What do you want to do as SK today? Today. I think it has to be a focus on bot lane. I think you have to try and get some... Yeah, I think it's try and control... Λοιπόν, μάγκες, είμαστε έτοιμοι! Τελευταίο series στριμάρουμε 10 ώρες. Στριμάρουμε 10 ώρες σήμερα. Πάμε για 12. Ισχύει ότι ο Ταρζάν μπορεί να παίξει με Κίνα. Νομίζω έχει πάρει κάτι έχει σίγουρα κινέζικη και πράσινη κάρτα. Right, rather than the bot lane. I think bot lane is just going to be a farm fest with Hansama slightly winning out. But then in mid lane, it's really the leader show either way, right? It's going to be the reason they win or lose. And then it's, once that has already happened, then it's up to Wonder to try to salvage the wreckage and try to make something good out of it. But if it's Mera that can salvage the bits and pieces, I think Wonder and Mickey, they're pretty familiar with this type of language. I'm actually told that it's dead even in chat, which is not something I expected ahead of this game. So Casters, what do you think? I tend not to think, I'm going to be honest, Law. We'll see what happens. Paris! We are very thankful to be joined by Paris. Congratulations on your series. Thank you. How did it feel taking down Giant X? It feels good. I don't think I won against Giant X since I joined the LEC. It was my first one. I'm happy. I'm happy. How was the first game for you? Like, first game, it started well until this Jackie's guy went in fog, you know? It was unplayable afterwards. Like, I was at first when you walked into river around your chickens and you just got caught, and after that it was unplayable. Ξεκινάμε επιτέλους. I looked at you every single fight and then you still get blown up. I kind of excuse. I go to my reactor and I Ο Δαβίδ και ο Χολιάς. to my Toby. And Toby says, he based. Πώς γίνεται το είχατε αυτό. Έχετε δει πώς είναι το support της Top Esports. Παιδιά, το support της Top Esports είναι όλοι στην Top Esports 1,70 και το παλικάρι είναι 2 μέτρα. Και όταν κάθεται δίπλα-δίπλα, είναι λες και έχει βγάλει τα παιδιά του να τα πάει βόλτα. Τους δείχνει 30-40 πόντους. Ο Fengi, πώς λέγεται. Πραγματικά big man. I think against Caps it will be a bit hard. He's like really good mechanically and he's the goal. You think the players to use camp Caps pretty much? Πάμε να τους δούμε. I think if I am leader, Top I would camp mid and try to get him lead so he can carry.
Or maybe actually, to be honest, Yopa is playing well. Yeah. Maybe if they scale, maybe Yopa can carry it like, you know. Άντε τώρα να βρω φωτογραφία, ρε φίλε. Πού θα τους βρω εγώ φωτογραφία? I imagine you prep for every team, but I guess prepping for SK is very different from prepping to another team. Do you think there's any like specific mindset you have coming in? Like, do you Δεν ξέρω, μπορεί να μου βρει κάποιος τη φωτογραφία, παιδιά. Stop the kind of synergy champions to whatever leader wants to play. You usually think about leader champions, but you don't care about it too much. Like there is a Που είναι όλοι δίπλα-δίπλα. They are mostly useless champion if you don't give them too many kills. But when they get it, they kind of carry it. Just know and you play. Όσο μάτς ακόμα αυτό το best of 3. Όποιος πάρει 2 wins εδώ, φεύγει νικητής. You can care about Wunder as well. This guy is picking anyway every game. It's a bit annoying. But I think it's not big difference between other teams, yeah. Yeah, makes sense. So we are into G2, το μόνο που ζητάω, το μόνο που θέλω, 2-0. Dos, 0, let's go. We talk about his unconventional champion pool. He is a pretty good Rise as well when he started off Rise and Aurelia. Δεν θα αντέξω defeat από το G2 εδώ, πραγματικά. Εκτός αν χάσουν 2-0, τότε είμαι ok. But it is really Rise that was like his go-to mage when he didn't want to play the melees. So Ezreal για τον Ιόπα. Όταν ο Ezreal μένει open, το λοκάρεις και τώρα πρέπει να του πάρεις την κάρμα. Okay, είσαι φορσαρισμένος να πάρεις κάρμα, εκτός κι αν σετάρεις kill lane στο S κάρμα, που είναι δύσκολο. Αν θες να απαντήσεις πάνω το αντί για να το κάνεις deny. Αυτή είναι, μπορεί να τα ανοίξει κάποιος, μπορεί να είναι ιός. All the time in the game. If you have 2 items, first it's kind of GG. Like Ezreal can carry every fight when he has first item and second item. Θα το ματσάρουνε με βάρους ή θα το ματσάρουνε με κάτι άλλο? But it's like strong champion early. Ιός είναι, το ήξερα. What do you think makes him so strong at the moment? Because like Ezreal can sometimes struggle with things like wave push, especially if he's matched into something that has like really good wave push. What is it right now that means that Ezreal is just in a really good spot? I think most of the time Ezreal is lane bully, and you try to get strong support with him. Like I picked Nami. We push lane. I think we didn't play good enough, to be honest. I think we should bully them a bit more. It's like you get push, you get early reject, and you get first item first. And when you have Trinity, it's really OP. You want to take skirmishes when you have Trinity. And second item as well, maybe Ezreal is το άφησαν, πέρασε το κάρμα έτσι, όντως. So it makes him strong. That makes sense. So it's all about translating your early push into like a one-item spike and enforcing fights pretty much when you play Ezreal. And just having control, I guess. So we will see the Pantheon locked in here together with the Varus, which could go any role to be honest these days, but it's conventionally an AD carry. Sorry. I'm back. Δεν είναι ο Falco ο καλύτερος coach Ευρώπη. Είναι σίγουρα πιο αποδεδειγμένα καλός coach, σίγουρα. Το ιστορικό που έχει, οι επιτυχίες με την G2, το συνεχόμενο grind. We'll see where he goes with it. Also wondering about support. We saw support picked quite often early in your series, Paris. Το κάρμα είναι διπλονεφαρισμένο, να το θυμηθούμε και αυτό. Το κάρμα έχει φάει nerfs από το patch. Δεν είναι το ίδιο. Nice, πάμε. Νάρ, γεια σου. Γεια σου για τον Broken Blade. Big. If you don't take range and enchanter support with carry AD carries, it kinda like loses value. Like you usually want to bully them. Γούντερ, παίξαμε γεια σου εναντίον του Νακ Νάκο. Τι να μας πεις και εσύ, Λεβέντη μου. Νομίζω να και στους φανάτικο Falco. Ναι, όταν πήρανε το Dylan We Go Vein Here. Pinching the mid lane pool or pinching those supports, and it seems like G2 have decided we don't want the Ezreal getting an easy push lane with something like the Carl. Έχουν πολύ καλό draft μέχρι τώρα. Γιατί γεια σου, είναι insane matchup στον R και είναι πολύ καλό comfort pick για τον Broken Blade. I think there is only Nami that is kind of strong with Ezreal right now. Other than that, I think probably it will be random melee champion that will maybe play with Nocturne, like maybe Rakan, Rel. Van LeBlanc, αυτό μπορεί να μας λέει ότι είναι Azir, που είναι ban. Aurora.
Είναι πολύ πιθανό εδώ ο Caps να σλαμάρει ο Aurora στο 4. Αν θέλει, μπανάνουν και την Poppy. Για να μην έχουν θέματα μέσω μιας Poppys από το bot lane. Γιατί αν θέλει ο Labros να κάνει last pick, μπορεί να πάει κάποιο Rel. Rakan. Probably they will get hard bullied in lane. Yeah, so it's just a clear Navi on 4 here, kinda. Yeah, probably they should. We will see where it goes, because the Poppy ban really surprises me. The Poppy ban feels like it's really setting up. Κάτσε, εγώ λέω ότι οι SK έκαναν ban LeBlanc και ότι θα πάρει ο Caps Aurora. I think it's not for support pick. I think it's for Yasuo. Και μπανάρουν και Akali. Safe in teamfights. Like playing these champions into Nara. Okay, βγάζουν πολύ πράγμα. So you think actually, like, even if you pick like Varus and then Enchanter, you can go Ezreal and Poppy and you will be fine in lane just because of Ezreal's lane prowess? No, you won't be fine. Θα μας δείξει ο Caps. Εγώ λέω ότι θα μας δείξει ο Caps προσωπικά. Δεν πιστεύω ότι ο Labros πρέπει να μείνει last pick. Να δει το matchup του. Yeah, I see. Could still look for something like the Nico if you really wanted, like, not a true enchanter, but range and Okay. a little bit of poke. Instead, it's going to be the Alistar for G2 and SK. Looking towards a melee support as well. Sight we don't often see. Double melees in bot lane. Τι μπορείς να παίξεις εδώ, μπορείς να παίξεις Νίκο για να παίξεις και Rakan είναι καλό για να παίξεις μαζί με τον Nock. Όχι, γιατί θέλεις να δημιουργήσει ο Nock τις blind γωνίες και να τις εκμεταλλευτείς. Αν δεν πάρει κάτι που κάνει engage θα απογοητευτώ. Okay, πρέπει να πάρει κάτι το οποίο μπορεί να παίξει με τον Nock. Γιατί βλέπετε πόσο περίεργο είναι το comp τους τώρα. Φλεξάρουν το Yasuo. Μπορούν, αλλά μέχρι τώρα είναι κατά 90% top lane. Γιατί αν το Yasuo είναι mid, σημαίνει πως πάνε για Kennen last pick. Κοίτα! Μπορεί να είναι και ο Varus top. Οκ, να είναι Yasuo mid και Ziggs bot lane. Αλλά δεν παίζει. Άρη pick. Ξέρετε, μερικές φορές αναρωτιέμαι για ποιο λόγο δεν έχουμε πιο πράιο το Aurora. Τελευταία το Aurora είναι το πιο δυνατό pick. Δεν είναι. Ποιος κοιτάει και εμένα, SK. Όχι ότι ο leader θα κερδίσει. Απλά νιώθω πως το Aurora είναι λίγο πιο πάνω από τους υπόλοιπους. Είναι λίγο πιο πάνω, λίγο πιο high. Θα μπορούσε να έχεις κάνει last pick για το support. I think SK draft Bard kinda OP into Yasuo with Nocturne, so Pantheon cannot like, oh, I will match Nocturne, but no, Bard is there as well. It's also winning bot. Bard can always go mid and Για να δούμε. But it's also harder to play. Right team goes mid late game. Ω, παιδιά, αρχίζει και με χτυπάει το 10 ώρες stream, να ξέρετε. Δεν είναι κουραστικό, αλλά αυτό το φως που έχω εδώ και εδώ και εδώ, 10 ώρες σερί, σε ζαλίζει χωρίς break. Και τώρα το νιώσα ότι με χτύπησε. Γλίστα, δεν θα φαίνομαι. Έχει κερδίσει ποτέ Yasuo. Τελευταία φορά που παίξαν Yasuo κέρδισαν. G3 trying to beat G2. Yoppa is playing really well at the moment, though. We saw the Ezreal pentakill last week. We'll see if he can continue to do that. G2 sitting at 1 and 2. They tend to make finals when they go 1 and 2. In fact, they have made Πάμε! Predictions λοιπόν, όσοι έχετε βάλει. Παιδιά, θα βάλει κανείς predictions, τι γίνεται! Τι είναι αυτό! Έλα, το κλείνω το μαγαζί, τέλος. Πάει, αυτό ήτανε. Καλά, περάσαμε, ωραία ήτανε, πάνε τα predictions. Μην ξαναζητήσετε ποτέ κανείς σας όμως, ποτέ κανείς σας. Άσε ένα φως που είναι πίσω, το φως που είναι πίσω δεν φωτίζει, είναι βλαμμένο. I want to see how leader navigates his early matchup, because to me it's all about if you can land these Q auto Qs. Ο Alistar παίζει Παίζει Celerity και Nimbus Cloak. Οκ. We do expect Aurora to get pushed in almost most matchups unless just severely outranged. Not bad. What I'm more curious about, Varus, is bot lane, because you said... Caps, μπορούμε λίγο να διαλύσουμε το leader γιατί έχει πάρει τα πάνω του τελευταία. Μπορούμε λίγο να τον καπάρουμε. Γιατί νιώθω πως ο leader έχει ξεφύγει και κάνει disrespect. Yes, but I think SK is already trolled the laning phase kinda. They went mid to catch someone off guard, I guess. Και αν δεν τον τσιλάρει ο βασιλιάς της Ευρώπης, ποιος θα τον τσιλάρει? Πείτε μου. It's going fine for G3 right now. Yeah. Do you think it's bad to crash 2 in general in this matchup? Because usually, like, if you crash 3, I guess you get more time to poke in than ICS. But now, if you crash 2, suddenly Alistar can maybe walk up with a combo here. Do you think it's suboptimal?
Yes, but not crashing to his heart because you always hit enemy. Φαντάζεστε, ο leader πάλι να τα πάει καλά. Δεν έχω συνηθίσει το leader να τα πάει καλά. Φέρετε περίεργο. Να δούμε τώρα Scumon, γιατί τι γίνεται. Πριν είπαμε για τον Pantheon, το πόσο δύσκολο είναι ο Pantheon μερικές φορές να παιχτεί, το ότι έχουμε δει μερικούς κακούς Pantheon τελευταία. Παιδιά, ο Scumon είναι ανδιαφυσβήτητα ο καλύτερος jungle στην Ευρώπη. Οπότε, αν δεν μπορεί αυτός να το επιλογίσει, ποιος μπορεί. Επίσης, για πριν που λέγαμε για το Yasuo Nar, για ποιο λόγο ο Yasuo είναι counter του Nar. Μάθημα νούμερο 1. Ο Nar υποφέρει από picks τα οποία μπορούν να φτάσουν εύκολα πάνω του, γιατί ή χάνει από ranged, ή αν έχετε δει κάτι counter picks είναι τα Irelia, είναι τα Yasuo. Picks όπου μπορούν να φτάσουν εύκολα πάνω του και ταυτόχρονα να φύγουν και εύκολα μακριά του, όσο υπάρχει wave. Οπότε αυτό το κάνουν check και τα δύο picks και ο Yasuo. Επίσης, το boomerang του Nar έχει το mechanic ότι όταν το πετάξεις και το ξαναπιάσεις, πέφτει το cooldown. Οπότε, μπορείς να πάρα πολύ εύκολα να CSR'εις με το Q ή να poke'άρεις με το Q. Αλλά το Wind Wall μόλις το ρίξεις, βάζει το Q σου σε full cooldown. Οπότε, το Wind Wall μαζί με το Q του Nar έχουν παρόμοιο cooldown και μπορείς να παίξεις γύρω από το μεγάλο του spell. Επίσης, τον κάνει outscale. Big caps, big. Όλοι αυτοί οι λόγοι και άλλοι τόσοι στο επόμενο επεισόδιο. Instead decides just to put down the ward and Skeens will take the razors away. I wanted to ask you a question, Paris. Whenever I play Bard, I get way too caught up in the minigame of collecting chimes. And so I leave my AD carry alone. Ναι, αυτά τα mobile picks, εγώ και η Irelia θέλω να δω. Απλά η Irelia νιώθω πως δεν έχουμε παίκτες οι οποίοι έχουν πρακτισάρει η Irelia. Και η Irelia θα παίξει ένας και το αστείο ότι αυτός ο ένας είναι ο Doran. Γιατί ο Doran είναι η Irelia παίκτης. Οκ, αλλά θέλω να δω και η Irelia. Δεν το πιστεύω ότι περιμένω τον Doran να με σώσει με αυτό το pick. Δεν καταλαβαίνω γενικά, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο επιμένουν τόσο πολύ να παίζουν Vayne top και κανείς δεν δοκιμάζει να παίξει κάποιο άλλο counter pick. Είναι δύσκολη και η Vayne είναι δύσκολη, αλλά σπάμπορ είναι Vayne. Αν Σαμά έχουμε ξανά CSR με το βάρος είναι η πρώτη μας φορά. Να ξέρω. Αν να τρέξουμε το Λαμπρόφ να ξέρω ρε παιδί μου, κατάλαβες. Πώς έτσι και καλησπέρα. Λίπεξ λέει η Irelia ο leader. Αυτό δεν μετράει. Αυτό είναι τώρα σαν να μου λες έφερα το παιδί μου στη δουλειά. Το παιδί μου δεν κάνει δουλειά. Ήρθε, είδε. Έπεσε κάτω, άρχισε να κλαίει. Τέλος. Εγώ θα πω απλά οι ομάδες ακόμα δεν έχουν ενσωματωθεί full στο να παίζουν γύρω από το top lane. Και μερικές φορές βλέπουμε games τα οποία γυρνάνε γύρω από το top lane και είναι εξαιρετικά. Οπότε όλα γίνονται. Έχεις παιδί. Πολλά παιδιά, φίλε μου. Πόσα games έχω στο solo queue, 75 παιδιά έχω. Όλοι αντίπαλοι junglers. Been enamored by gems lately. The gems are truly outrageous as all of them are just stacking ruby crystals. Maybe some tech behind the scenes they've discovered. They're all just matching jewelry perhaps. Προισχύει γιατί ο Legit του είχε κρίσταλους. Caps! Και εσύ Roto Fages ρε σπιούνε. Καμώ τον Τσόβι, τον Τσόκερ, όλοι μαζί με τον boy τον Ζέκα, ο οποίος ξέρει να μπιλντάρει. Τελείωσε παιδιά, η σχέση μου με τον Τσόβι τελείωσε, ο καινούργιος μου φίλος είναι ο Ζέκα. Η Tottenham ούτε χ δεν μπορεί να πάρει με Brighton. Ναι ρε φίλε, αφού ο Γιαννακόπουλος δεν παίζει καλά πια στην Tottenham. Ωραίο για να πάρουν ένα πίσω. Αλλά εδώ ο Caps δεν ξέρω αν κερδίζει, πρέπει να πετύχει όλα τα κουμπιά του. Ο Skins δεν έχει flash, τον καητάρει. Τα πετυχαίνει όλα τα κουμπιά του μέχρι τώρα. Η αλήθεια είναι πως τα κουμπάκια του τα πετυχαίνει. Ζέκα είναι ρανκάνα Κορέα. Ναι ρε, έχει ρίξει άπειρο grind. Ο παλικάρι θέλει να ξαναβρει τη φόρμα του γιατί ξέρει ότι θα μείνει άνεργος. Και δεν του συμφέρει να μείνει άνεργος. Επίσης, όντως... Πώς πεθαίνει, δεν πεθαίνει το με τίποτα. Επίσης, όντως, επειδή έρχονται τα Asian Games πάρα πολύ κοντά, πρέπει ο Ζέκα να είναι σε φόρμα για να τον πάρουνε.
Οπότε για να τον τζάρει στρατό, τραϊχαρντάρει ακόμα πιο πολύ. Είναι λίγο στα χέρια του. Flash ήταν πανέμορφο. Προ, ο Mickey X το έπαιξε σαν ο θεός του game. Και τους αδειάζουνε, μπορούν να πάρουν και άλλο kill. Ο Skewman δεν έχει flash, αλλά μπορεί να φύγει μακριά και έχει level 5. Το level 6 του Skins. That's your first caster curse ever. I think that you should be proud of this very moment. You caster curse minutes, man. Mickey is the god, I guess. Like, he saw the angle and he instantly... Nice stun! Nice stun από τον Keria X. Obviously, we'll have another look at the replay. It is just a good flash cosmic binding. Like, anticipating them there, you have the paranoia follow-up. Shusho Barrage comes out. There's really nothing Jisoo can do in that situation other than not be there. Or maybe flash the... Παιδιά, σήμερα η BLG by the way κέρδισε. Δεν το είδα το game. Το αφήσαμε στο 1-1. Across your career, we've seen you grow from strength to strength. Are there any support through in EU or around the world that have really helped inspire you, or you've used as tools to help your development? I think I kind of a basic answer. Like, it must be Keria, or if you want someone from EU, it's Mickey X. Both pretty good. Mickey X kind of fall down a bit. Yeah, a little bit. Yeah, lately. But you usually watch just Keria and say, oh my god, how good is this guy? Like, you watch his pike the other day? Παιδιά, αν και ο Caps πάει Άρη με Rod of Ages και δεύτερο item ο Actualizer, θα τρελαθώ. SM Games είναι μόνο για LOL, νομίζω έχει και άλλα πράγματα, δεν θυμάμαι. Τώρα Fortnite, το Mega Lulf, δεν παίζει κανείς Fortnite εκεί πέρα. Μπορεί να έχει PUBG Mobile. I have a bit, but it's like probably fearless third game or 4 or 5 games. I don't want you to give up any of your draft stuff, right? But Τώρα έχω να σας πω κάτι. Γιατί ρε φίλε πρέπει να το μοιραστώ αυτό μαζί σας. Όσο ο Caps προφέρει. Βλέπω το solo και του Caps. Okay. Δεν υπάρχει παιχνίδι που έχει πάει αυτό το build. Okay. Δεν υπάρχει. Lichbane βγάζει. Σε αυτό Lichbane βγάζει. Catch sides, Nocturne Bard. Like if I'm Yasuo, I'm really scared to play this game. Αν πάει Actualizer, το κάνουμε permaban. Το μόνο καλό παιδί, ο Broken Blade. Ο μόνος μεγάλος παίκτης αυτό το team είναι πια ο Broken Blade, οι υπόλοιποι είναι Wasp. Thank you so much. Congratulations on the win. Finn will hold down your mute button for you so you can take off your headset. Thank you very much, Paris, man. Τώρα θέλει το sustain, έχεις δει sustain. Έχει ήδη από το kit του. Παίρνει 20 heal στο Q. Φοβάται μη φάει one shot από το Aurora Knock. Looking at this game from a different angle, as LeBron might be caught out here. Level 5 Oh, flash by James. Has to flash away. SK have had a really strong start to this game, dude. I mean, they're putting a lot of pressure right now. I mean, even Wunder top. Τώρα έχω να βλέπω αυτή την Άρη. Θα πάω full armor. Γεια σου, ο Βάρους. Pantheon full armor. Redstone, το item της νίκης. Τώρα το ότι SK είναι μπροστά τρομακτικό. Σίγουρα τρομακτικό. Ποιος είναι danger. Σας λέω το μόνο καλό παιδί είναι αυτό. Ωραίος είναι, θέλει Blade. Θέλει Blade. Yeah, if we don't make playoffs again, it's been a bit of a failure. I think that's fair. Yeah, I think it's very fair. I think Mickey comes in with every project with very high. Να δούμε, παιδιά, αν φτάσουμε σε σημείο που λέμε ότι δεν κάνουν damage, ξέρουμε όλοι τι φταίει. Experimental Hexblade στον Han Sama, οπότε μπορεί να πάει και δεύτερο item Dusk and Dawn. Ή μπορεί να πάει κανονικό hit build, δεν τον περιορίζει τίποτα. Είναι όλα στο χέρι του. Το θέμα με τον Caps είναι ότι μπορεί να είναι ok στο gold, αλλά είναι πολύ πίσω στο XP. Και αυτό το Rod of Ages σε 8 λεπτά από τώρα τον βγάλει μπροστά στο XP. Αν θέλουμε να έχουμε ένα καλό νέο μέσα από όλο αυτό. Εδώ, Μίκη,
Stun, Charm, αλλά μαζεύονται, πηγαίνουν για να σκοτώσουν τον Skewmon, που μπαίνει μέσα στο tower και μετά τρώει one shot. Καλό το παλούκι του στο τέλος για να κάνει damage, αλλά δεν υπάρχει follow-up, παιδιά. Είναι 4 άτομα εδώ. Και δεν μπορείς να βοηθήσεις με τίποτα αυτό το play. Νόμιζαν πως το πιάσανε. Αλλά ο Μίκη ήταν ακριβώς εκεί που ήθελε. Bro, what is happening? What is happening to my G2? Just being so in sync, and you can't really say the same for G2. I think Labrov and Skewmon, there's some disjointedness in their map movements. As now Wunder wants to check what Broken Blade is doing. Broken Blade does not have a lot of. Και είναι 900 gold μπροστά ο Γιώπα. Μα εγώ να. Δεν θα μιλήσω άλλο, φίλε. Δεν έχω βαρεθεί να λέω. Σήμερα έχω βαρεθεί να λέω τα ίδια από το πρωί που παίζανε οι Genji. Οκ. Πώς μπορείς να κερδίσεις όταν δίνεις την Aurora στον Assassin παίκτη, οπότε να μπορεί να παίξει το Assassinoides, το range pick του που κερδίζει lane, και παίρνεις blind Alistar για να φας counter στο lane ενώ ο άλλος έχει Ezreal. Πώς θα κερδίσεις το early game? Πες μου εσύ. Γιατί μερικές φορές τα λέω και νιώθω ότι είμαι τρελός, νιώθω ότι λέω τι να είναι. Αερολογίες. Αλλά πες μου εσύ. Από το πρωί κάνουν το ίδιο. Όλοι έχουν χάσει λόγω draft. Strong laning by Wunder as Skeens. You're on a pink ward, buddy. I do not know if you're aware of it. Might just be a bait though. Mickey, you're looking for Labrov. Cosmic binding against the wall there. That's a pixel that I didn't know existed. Αλλά το έπαιξε ωραία. Εδώ ωραίο spell shield από τον Skeens. Ανεβαίνει ο leader. Ο Skewmon είναι λίγο χαμένος. Στανάρι. Θα πετύχουν το charm. Ο Skewmon προσπαθεί να ζήσει, δεν έχει το sustain. Ο Λάμπρος μπαίνει μέσα. Ο Hansama δεν φλασάρει το ward. Κόμπο από το Λάμπρο πάνω στον leader. Το stun το πετυχαίνει, αλλά μετά τα chains είναι πάλι πάνω. Θα πάρουν το shutdown. Να το κιλάκι. Εδώ πέρα η αγελάδα μου τρέχει σαν να μην υπάρχει αύριο. Όπως και ο jungler μου. Και αυτός τρέχει. Έχει blade ο Γιόνε. Γεια σου. Χωρίς blade δεν κερδίζεις ακόμα. Χρειάζεται το blade. Το matchup στο mid γύρισε. Αυτό στο mid ήταν ιδανικό και αν είδατε το bot lane gap, η διαφορά στο gold έκανε. Και έκλεισε. Ο Skewmon δεν μπορούσε να το παίξει καλύτερα γιατί δεν φοβάται ότι αν πάω κάτω με πιάνει ο Bard Ezreal. Γιατί ξέρει εδώ πως παίζεις, δεν γίνεται να ζήσεις. Εδώ ο Labrov νομίζω βρίσκει πολύ καλό κόμπο. Στον bot έχουμε κι άλλο fight. Τουλάχιστον ο Caps, παιδιά, τουλάχιστον. Ευτυχώς γιατί είπα ότι αν δω το άλλο build πηγαίνει penetration botes. Αυτό είναι, παίρνεις το pass, παίρνεις ένα pass. Γιατί αυτό που έπαιξε πριν ο Τζάκης ήταν εγκληματικό. I don't mind too much. I think you have enough burst from the rest of the composition to not really need the RE burst damage, and he's kind of just trying to deal with the fact that leader can chunk him out in a side lane, and then you have a tempered fate and a paranoia follow-up. TP coming out. Είναι παντού, παιδιά. Αυτή είναι η G2 ή Jumbo Gaming. Πες με εσύ. Πήγε ένα ντασάρι μέσα από τον τοίχο νομίζω. Τους κερδίζουν εδώ. Actually κερδίζει η G2 εδώ. Τι κάνουν οι άλλοι, κυνηγάνε. Εννοείται πως θα φύγουν τρέχοντας. Φλάς από τον Bard. Κυνήγησαν πάρα πολύ τύπο. Έναν βάρος που παίζει ο Νιχίτ και είναι γεια σου. Πάμε G2! Έχουμε ένα μεγάλο βράδυ σήμερα. Δεν μπορείτε να χάσετε. Γιατί αν χάσετε καταλαβαίνετε πως θα μείνουμε εδώ κι άλλη ώρα. Και δεν θέλει κανείς να μείνει εδώ κι άλλη ώρα. Παιδιά, έχετε σχέδια για σήμερα? Είναι Σάββατο βράδυ. Δεν έχετε να βγείτε σε λίγο? Λέω ψέματα, ναι ή όχι? Λέω ψέματα. I guess. Πρέπει να κάνει ulti, αλλά το τζάρ και την άλλη. Sadness, είσαι έξω και βλέπεις εδώ. Δώστε VIP στο παιδί, αν είναι δυνατόν. Παιδιά, ακούστε με λίγο κάτι, ξέρω, τα Σάββατα είναι μέρες για να βγαίνεις έξω, να περνάς καλά.
Οκ. Να πίνεις κανένα ποτάκι, ξέρετε εσείς. Όπ, να πιάνεις τον Mickey X, να τον κάνεις one shot, ξέρετε εσείς. Kill για τον Han Sama. Δεν βγαίνεις. Εγώ δουλεύω. Εγώ δουλεύω, τώρα αυτό είναι άλλο. Ο Λάμπρος είναι πάλι από πίσω τους, φίλε. Αυτή η Αγελάδα ξέρει να κάνει flanks. Η G2 σιγά σιγά παίρνει πάλι έλεγχο πίσω. Το ότι ο Han Sama παίρνει γκολ μου αρέσει πάρα πολύ. Mickey X έπαθε ντούρο. Δεν θα ξαναμιλήσει έτσι για τον goat μου. Άκυρο, ο ντούρος σήμερα ήταν disgusting. Μίλα όπως θέλεις. Ο ντούρος σήμερα τον έβλεπα νόμιζα παίζει ο Σέντο. Ο Χριστός και η Παναγία, να γούλιασα μόνο που το σκέφτηκα. And they're 3 more games, so a game win against, or a series win against G2 would be monumental, obviously, for their chances. Let's see the Navi. Βαλέρη Μερόα. Εδώ, να δούμε και το επόμενο item μπορεί να πάρει το pass. Είπαμε Πανθεόν εξ ουρανών. Περιβάλλει μέσα, πιάνει να το κάνουν εκλέσεις και μετά ο Caps μπαίνει και αυτό στο fight. Spirit Rushing, αλλά μετά το stun από το Mickey X είναι εξαιρετικό. Mickey! Συγγνώμη, αλλά η νύφη πρέπει να πληρωθεί και μάντεψε ποιος θα δώσει τα λεφτά. Είσαι εσύ, Λεβέντη μου. G2 had the members advantage there. Caps actually TP it up, so might just be the tower here for leader. I mean, BB does have TP in 15 seconds, might be able to get down there. But Yasu! he has a big shield, but he's a Mininar. Skimo attacking the tower, didn't really want to do that. Could have waited for the wave, but the blast cone was popped. What the fuck? Is here to defend. What the fuck? Chipping away at Lebrov's health bar, but he still has that unbreakable will, that Alistair. A lot tankier than he appears right now. We'll have another look at this play. Great. Εδώ ήταν λίγο unlucky το πώς τον πέτυχε στην ακρούλα του. Ναι, δείτε το stun. Αυτό το stun δεν το πιστεύω, έσωσε ζωές. Αυτό το stun χάρισε στη ζωή σε οικογένειες hate watchers. Παιδιά, όλος, το παιδί στο YouTube μου γράφει ότι έχει 4 παιδιά. Και έχει ξεκινήσει να βλέπει LOL τον τελευταίο χρόνο. Δεν βγαίνει πουθενά. Αυτό είναι. Βάλε και τα παιδιά να δουν LOL, μην τρολάρεις. Είναι οι επόμενοι fakers. Ή τυχόν και ακούσετε τα παιδιά παίζουν Minecraft και Roblox. Πάω θα κάνω κομπλόκο. Μιχάλη δεν είπες. Είπα ότι αν κερδίσει η SK θα βγάλω το γιο μου Μιχάλη X. Yeah, landing assignments might be a little bit awkward here. Putting the Warden's Mail or plated steel caps into the aura is a little bit tougher wonder, but he does have the level. Γιατί SK έχει 6 games και G2 3. Γιατί SK είναι λεβέντες και παίζουν πιο πολύ στην αρχή του σπίτι. Γιατί οι SK δεν μένουν πια στο Βερολίνο, έρχονται με λεωφορείο. Οπότε τους ξεφορτωνόμαστε από νωρίς, δόξα τω Θεώ. Και αφήνουμε τους άλλους να παίξουν μετά. Το gold στο 20 είναι dead even. Παίζει η G2 με την SK και το gold στο 20 είναι even. Παιδιά, η Carmine Corp, το ορκίζομαι, θα έχει 8.000 gold lead. Είναι 10 φορές πιο σοβαρή από τους G2. Hey, τι σας είπα, θυμάστε τι item σας είπα ότι βγάζει ο Caps πριν λίγο. Το ίδιο build πηγαίνει, απλά το πηγαίνει με ρόα. Μπράβο Caps, είσαι αθώος. Ρε φίλε, βλέπω κάθε game του παίζει με Leeds Bane. Τώρα το να μην πάει leader. Παιδιά το να, για μένα. Ωραία. Σε ποια χώρα γίνεται το leg? Γερμανία. Ωραίο damage, αλλά ο Caps είναι πάρα πολύ fed. Caps έχει 2,5 items. Han Sama έχει 2 items για το fight, ο leader όμως κλείνει Shadow Flame, πάρα πολύ κομβικό αντικείμενο. Δεύτερος Δράκος, έχει λίγο την αξία του γι' αυτό, sustain δίνει, damage δίνει. Είναι περίεργο. Είναι πάντως περίεργο να βλέπεις μια ομάδα σαν τη G2 να ζορίζεται εδώ. G2 παίζει άσχημα στο regular, αλλά αν χάσουν εδώ από SK σε best of δεν ξέρω.
Ναι, αλλά δεν γίνεται να είμαστε G2, T1 και να λέμε παίζουν άσχημα στο regular, όλα είναι ok. Ρε φίλε, εγώ πληρώνω για να σε δω να παίζεις. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή τι, θα πάω τώρα εγώ να δω παιχνίδι στο NBA, ο Αντετοκούμπο θα τρολάρει και θα λέω δεν πειράζει, το Αντετοκούμπο είναι regular. Ωραία ένα dive, ωραία ένα βαθύ dive πάνω στον Μίκη. Ο Κάρνο one shot, μπράβο ρε Caps. Ο Caps δημιουργεί. Ο Caps δημιουργεί, ο Skins μπαίνει πάρα πολύ μέσα και μετά απλά τον βγάζουν έξω. Συγγνώμη κύριε Skins, πρέπει να φύγετε από εδώ. Μπορεί να πάρει ένα kill στο Λαμπρόφ. Αλλά μετά ο Caps συνεχίζει. Ο Γιώπα χρησιμοποιεί το cleanse παρότι το charm δεν πετυχαίνει. Μετά μπαίνει μέσα Σκιούμον και μπορεί να κάνει stand για να πάρουν το kill. Και ο Caps είναι πια legendary στην καρδιά μου. Και αυτό είναι που μετράει. Big Man Caps. Η Navi έπαιξε καλά σε 2 games, ναι. Τσαρμάκι, κόμπο, αλυσίδες, πάρτον. Ο Γιώπα εδώ πήγε να κλατσάρει, δεν ξέρω, ενώ παίζει να το έλεγαν και στο call. Μπρο, σκότωσέ τους, highlight. Εδώ Skins το γλέντισε. Η αλήθεια είναι ότι φάνηκε πολύ goofy τώρα που το βλέπεις στο replay. Ζέκι αξίζει Nautilus και Mao. Ανάλογα το game. Αν είσαι το CC μας που θέλει να κάτσει να κάνει slow πάνω τους, ναι. Αλλιώς λοκετάκι, αλλιώς bundle pipes. Δεν είναι κακό αυτό γιατί έρχεται με τυπή ο Caps. Και αν ο Caps φτάσει κάποιος θα πεθάνει. Άρε Caps, ερωτεύσει με παιχταρά. 2v4. Δείτε bot, μην δείτε bot. Δείτε bot. Το ulti του Bard εδώ ήταν scam. Γιατί δεν κατάφερα να πάρουν τίποτα. Καλύτερα με νουλταρε. Αλλά στο τέλος οι G2 βγαίνουν πάρα πολύ καλά. 3.000 gold lead. Ανοίγουν τα ουεράκια, ο Caps είναι ακόμα στο mid. Πηγαίνει πάνω, ο BB για να πιάσει το wave. Σαν Fnatic θέλει να νίκει G2. Σαν Fnatic τώρα δεν θέλεις να κερδίσεις εσύ κάποιον μεγάλο. Θέλεις την επόμενη εβδομάδα στην Ισπανία να πάρεις 2 wins. Δύσκολο, αλλά πρέπει. Oh, big man. Big man, κι άλλα chains, κι άλλο stun. Ο leader με το ζόρι μπορεί να κολληθεί, μπορεί να φύγει μακριά, αλλά μετά ο Caps είναι πάλι πίσω του. Η Αλεπού δεν έχει το Spirit Rush, αλλά οι SK δεν έχουν support. Και τώρα ο Broken Blade μοιεί τους αντιπάλους τους, τους τρόπους του αέρα λοιπόν, παίζοντας Yasuo μέσα στα μάτια τους και δείχνοντάς τους πώς μπορεί να βγάλει την πίεση χωρίς απλά να πιεστεί αυτός καθόλου. Τι είπα ρε. Caps, κάτω. Παραλίγο. Ο Λαμπρόφ που πάει! Μπρο, Λαμπρόφ που πάει! Ο Γούντερ έπιασε 4 άτομα, μα την Παναγία έσωσε το game. Έπιασε 4 άτομα μπρο και μετά παίρνουν shutdown τον Skewmont. Θα πάρουν έναν πίσω, ο Han Sama το Τζάρι, το ultimate από τον Bard και μετά θα καθαρίσουν τώρα 3 άτομα από το G2. Γουντέριος. Να πω κάτι. Δεν ήταν κακό αυτό που έκανε ο Λαμπρόφ. Δεν ήταν κακό. Καλό ήτανε. Απλά ο άλλος έπιασε 4 άτομα ultimate. Οι υπόλοιποι G2 μπερδεύτηκαν. Χασακί! Ρε, μια χαρά ήταν, έπιασε κόμπο στον Ezreal. Δείτε τι κάνει ο Ναρ. Εδώ αυτό που κάνει ο Ναρ είναι bannable. Βλέπεις. Ναι, ο All-Star μου κρατάει 3 στην πλάτη, αλλά ο Ναρ κρατάει 4. Λάμπρο, μην ακούς τον αβατάρι σου, είναι hater. He's a hater. Giving SK a little bit to chew on while they wait for the 4th dragon to spawn. That will be in 4 seconds. Do not think SK has the tools to contest this, so probably will just... Αβατάριους, πες αλήθεια ρε φίλ τώρα μεταξύ μας. Ήσασταν ίδια τάξη με τον Λάμπρο και όλες οι κοπέλες τον ήθελαν αυτόν και όχι εσένα. Και χεϊτάρεις. Ναι ή όχι.
dire for them. Εντάξει μας. Yeah, it's looking pretty tough. Like you look at the gold lead and you say it's 2.3k. Λέγανε ο Λάμπρο. It's not too massive. Τι ωραία που έπαιξε το Χαγιάτε Tour, πώς τους γκάπαρες έτσι και τέτοια. Schemes has a bit of a lead, and the leader's only 1,000 gold behind. Maybe we can win, but you look at how the fight's been going, and you say, whoa, that's pretty impossible. It feels. I think 1k gold on Caps counts as like 3k on European soil. Okay. So technically they're 5k gold down almost. That makes sense. Ή And του like, ψηρίσει κανένα keyboard στο we Χαγιάτε don't always Tournament. talk about the Α, value του of ψήρισε. individual drakes, but Πού they πάει are ρε. still pretty powerful in and of their own right, as the Rob looks Bro, low key αυτός ο Alistar το κάνει run down το game. Okay, low key το τρέχει αυτός ο Alistar. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Και πριν κάτω από το tower και τώρα το έχουμε γλεντήσει. It's looking like a done and dusted game, but the Nexus has not fallen quite yet. There's still a lot of resets on an Aurora, still a lot of damage in Yoppa, and wounded with free items is not something to stop Frost Cumont λέει φέρ το κάμπε το γατάκι. Hey, ο Λάμπρο! Το over 30 έπιασε, μπορούμε να συνεχίσουμε τώρα. Μπορούμε να κερδίσουμε. Πρέπει να φάω, κατάλαβες, πρέπει να φάω. Εγώ τώρα βλέπω G2SK, υπολογίζω 2-0, μία ώρα και ένα τέταρτο series. Μία ώρα και ένα τέταρτο. Max. No more. Καοσύνης είχε καπάρει. Πριν 12 χρόνια ο Λάμπρος ήταν 10 χρονών. Η διαφορά είναι μόλις 2 χιλιάρικα. Δεν είναι και πολύ μεγάλη. Καλό, καλό. Ο Caps έχει φάει λίγο damage. Το θέμα είναι πώς μπορούν οι G2 να προσεγγίσουν το engage. Καταλαβαίνω ότι ο Λάμπρος λέει Guys, I have... Δηλαδή εδώ θα κάνει W το minion, Q flash πάνω στο Yoppa και θα κάνει ulti ο Broken Blade. Αν δεν το κάνουν αυτό, θα σας δώσω 10 ευρώ. Close enough. Close enough. Oh wait, εδώ πέρα νομίζω ότι ο Han Sama τους ρεντάρει. Εδώ νομίζω πως ο Han Sama απλά μπορεί να πάρει και τις γυναίκες τους αν θέλει. Με το πώς παίζει το fight. Βέβαια τον καθάρουν για λίγο. Ο Yoppa μπορεί να κάνει dash μέσα από τον τοίχο. Ο Λάμπρος μπαίνει και αυτός μέσα με το portal και κυνηγάνε λίγο ακόμα να βρίσκουν τον Mickey. Ο Mickey είναι το μεγάλο δώρο. Θα πέσει. Πέντα! Πέντα! Κυνηγάνε. Ο Yoppa αντιστέκεται. Αλλά η αντίσταση είναι αυτό που ακριβώς. Λάμπρο πήγες να το κλέψεις. Respect! Respect! Αλλά πέντα για τον Caps. Οκ, αλλά μεγάλο πέντα για τον Caps. Το κυνηγάει, το μαζεύει 9-1. Πάνε Baron, θέλουν κι άλλο. Αυτό το game είναι all Labrov στο τέλος της ημέρας. Οκ, 5 στυλ έκανε ο Caps από σεταρισμένο play. W Labrov σχεδόν το έκλεψε. Bro, insane ότι έκανε W και ο Labrov. Insane ότι ο Labrov έκανε W. Εντάξει, νομίζω ότι δεν κάνει και damage το W. Πόσο damage κάνει, μπορώ να δω. Στα γρήγορα, στα γρήγορα, στα γρήγορα. Γάμα το πάμε το fight. I can't see! Δείτε πώς το παίζει, παιδιά, δείτε πώς το παίζει. Μπαμ, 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 μπαμ. Steal, kill steal, kill steal. Κι άλλο kill steal. Εδώ φωνάζει 5-5-5%, το φωνάζει 5. Δείτε εδώ, ο Έλληνας support θα σε κάνει να δουλέψεις γι' αυτό. Οπ! Θα το έκλεπε, ήταν πάρα πολύ low, άλλος θα το έκλεπε. Skills. W. Δεν λέει. You also see like the instant lock in the... Oh no, we can't. No, we can't. You know someone is calling friend, there's like no. Instant lock back, we do Baron, we're gonna siege this top lane tower. Caps is looking for a flank from mid lane, currently pushing in. Bro, Caps είναι σχεδόν full items. This guy is a beast. He is tied first with Reckless and Ice for pentakills in the LEC now with his penta number 6. Yeah, Ice. Ο Ice γιατί έχει τόσα πέντα, ίδια πέντα με Reckless και Caps. Quite a lot of Aphelios pentakills if I remember correctly. And Jinx. And Jinx, yeah. Jinx and Aphelios. He does pop off though, the guy knows how to get 5 kills in a short period of time. Windwall stops the true shot barrage. Ωραία ulti Ezreal, κρίμα αν σταματούσαμε ένα spell. It's in the mid lane and Leader's going to try and deal with him, but it's going to be pretty difficult to deal with Caps right now.
Ο Caps αν σε πιάσει κόμπο εδώ θα ξαπλώσεις κάτω. Αλλά, to be honest, με αυτό που βλέπω δεν μπορούν να πιέσουν κιόλας. Αυτό είναι too much. Εδώ μπορεί να σε γυρίσει κιόλας ο Caps. Πάνε για Soul! Το καθυστερούν πολύ το game. Περίμενα να έχει τελειώσει αρκετά πιο πριν, αλλά το καθυστερούν. Okay, δίνουν χρόνο, βάζουν λάδι στη φωτιά. Και για όσους έχουν δει τι γίνεται όταν βάζεις λάδι στη φωτιά, παιδιά, το αποτέλεσμα θα σας εκπλήξει. I think they're trying to get the Cyrildas on Ezreal right now to kind of give him that extra damage to go through the front line of G2, because right now it feels like SK is lacking a little bit of damage in this fight. Ο Hans άμα έχει τελικά το μεικτό build, ναι. Έχει το full μεικτό build. Έχουμε ένσημο για σήμερα. Τσάτ, μου δίνετε τα ένσημα σήμερα, ναι ή όχι? Με το πόσο καλά έχει πάει το stream. If he gets another item, can start to burst people, but there's not too many easy burstable targets, right? As you say, Skuma has GA, Hansama has Zonya. Όχι, αύριο πάλι έχει τέτοιο stream, Και αύριο είναι τέτοιο stream. Broken Blade shouldn't really be in a spot where he can be burst, and it also has that passive for the extra shield if he does take a bit of damage. Εύσημα, τα εύσημα τι είναι, εγώ τα ένσημα θέλω. Have you ever been close to a cow? They are quite intimidating. They're pretty big, man. And this is a bull as well. Oh, it's a bull, yeah. Even Daedalus couldn't fight this one. And he has a Seeks. Like if I saw a real cow with a Seeks, I'd think twice. Yeah, it's just a big slow zone around him. Γιατί είναι τα εύσημα? Υπάρχει μία ατάκα που λέει σου δίνω τα ένσημα. Επειδή έκανες κάτι καλό, πάρε ένσημα. Για τη δουλειά σου. Τα εύσημα τι είναι? Alex, τι θα το λήξουμε, τι κάνουμε? How do you do it? You take inhibitor bot, that's 5 minutes on the inhib respawn, so Wonder has to push this out. You then play 2 waves, just top mid. You run all the way up here, you get your wards here. I can draw. There's a small circle. Εντάξει, άραξε, εδώ πέρα είμαστε. Κάνουμε παρέα σε όλους τους στρατιώτες της Ελλάδας. Δείχνουμε όλα τα τουρνουά. Για, νομίζω πως εσείς με το λάρετε τώρα. Translate. Κυριολεκτικά, εύσημα θα πει good luck. Άρα, όταν κάνω κάτι καλό, γιατί μου δίνεις καλή τύχη? Εγώ ένσημα θέλω. Και εύσημα το Google Translate το μεταφράζει σαν καλή τύχη. Δεν θα τη τύχη σου. Εγώ σύνταξη θέλω να πάρω. Εύσημα είναι ότι να γνωρίζετε αυτό που κάνεις. Φας, δηλαδή εγώ δεν πληρώνομαι. Δηλαδή στη σύνταξη μου λες, αμά η σύνταξη, μιλείτε την άλλη. Potential μάνο Mickey X εδώ με το flash. Εγώ να ρωτήσω γιατί το λύγουμε, γιατί όσοι δεν το λύγουν τόσο μπορεί να χάσουνε. You say losing when you get a pentakill is embarrassing. I believe, and I'm trying to remember exactly what series it was. It was an MSI 2019. Ηλεκτρικά ο Hans Sama πήρε πέντακιλ της προάλλης και χάσανε. Τι είναι? Η Quadra ήταν. Rise got a pentakill and they lost that series. That was against the Buffaloes or the Flash Wolves? I think it was Flash Wolves, but I can't remember exactly. Yeah. But yeah, it's one of the sticks in my head as someone getting a pentakill. Παιδιά, σε ποια ηλικία λέτε να βγείτε σε σύνταξη στην Ελλάδα εσείς? Γνώμη για 62. 62 opinions, 62 χρονών. Good. Λες, more? Θα έχουμε βγει σε σύνταξη μέχρι να λέξει το game? Yes, no, opinions? Τον έπιασε. Ποτέ, γιατί ποτέ μάγκες μου, γιατί ποτέ? Ακούστε με λίγο. Έχω insane ιδέα όσο αυτοί δεν το λύγουνε. Αν κατεβάσω κόμμα και με ψηφίσετε και κερδίσουμε τις εκλογές, όσοι έχετε πάνω από 1 μήνα watch time
στο stream του TL Nero παίρνετε κατευθείαν σύνταξη. Opinions? Opinions? Μπορώ να το κάνω αυτό, σαν πρωθυπουργός. Ένα μήνα. Αν δεν έχετε ένα μήνα, απλά βλέπετε. Okay, απλά βλέπετε στα κάρτα και όσοι έχουν ένα μήνα παίρνουν σύνταξη. Boom. Easy money. 90 seconds further along the line, and G2 decide to fight around it. But they still have Baron for 2.5 minutes. I really wish G2 does something with this Baron. I don't want G2 use wait out this Baron and just go Elder, because I don't think they can actually end with an Elder. Απλά να πάτε να ψηφίσετε, okay. Απλά να πάτε να ψηφίσετε. Όταν κατέβουμε. Bro, εδώ και μισή ώρα κερδίζει G2 και δεν μπορεί να λήξει, ρε. Κερδίζει από το 24. Το game μπορούσε να λήξει το 24, έχουμε πάει 38. Ο Χαν Σάμα είναι μισό HP. Δεν το πιστεύω, θα παίξουμε Elder. Θα παίξουμε Elder, bro, είναι mad, θα χάσουνε. Θα χάσουνε και μετά θα τους πάρω και τα ένσημα και τα εύσημα και θα τα βάλω και που ξέρουνε, bro. Δεν το πιστεύω. Εγώ στις λίγες μέρες δεν ξέρω πώς το μετράει. Εγώ σε κάνεις rename. The Yasuo top should be split pushing bot. The Yasuo top is scared about Nocturne. So the Yasuo goes to hold his teammates' hands. But suddenly you have a Yasuo that doesn't really contribute in a siege. That is not applying any side lane pressure because it's scared of Nocturne. That is just like... Δώστε τα ένσημα στο παιδί να βγει σύνταξη. Ωραία, τελειώστε το game, θα βγω στη σύνταξη πριν τελειώσει το game, είμαστε σοβαροί. Κάντε Baron! Elder, συγγνώμη. Παρασύρθηκα. Blue, trinket από knock, μπαίνει μέσα στο pit, τον κλέβει, GG well played. Ωραίο spell slit low key, πάρα πολύ ωραίο spell slit. James, μπαίνει μέσα με το flash. Ο Yasuo μου! Περιμένετε, θα μιλήσω σε λίγο. Έχω να πω ακόμα πάρα πολλά πράγματα. Ο Γούντερ μπαίνει μέσα, τρώει charm. Άρε Caps το Smurfarες! Άρε Caps! Παιχταρά Λεβέντη, παλιός sexy boy! Μπορεί να πιάσει charm πάνω στον Γούντερ και μετά να πάρει και το kill. Αυτό σημαίνει reset στο ultimate και βλέπει ότι ο leader είναι κοντά. Δεν τον προλαβαίνει. Λεπτά ο Μίχη X θα ξαπλώσει. Μπαίνει μέσα και ο Pantheon, ξεκινάνε το fight. Έχουν πιάσει τον Nog, μπορεί να χάσει GA. Έχουν πιάσει και το Yoppo, μπορεί να πέσει και αυτός κάτω. Πέντα νούμερο 2! Σκιούμοντ παλιό πεπέγκα, γιατί το κλέβεις ρε μπρο. Άσε να πάρουμε 2-5, το παιδί το αξίζει, μόνος του παίζει. Οκ, είναι 1v9 Caps game, έκανε charm τον Wunder πάνω στο Meganar. Έσωσε όλο το game. Οκ, έσωσε όλο το game. Double πέντα ήταν το αν δεν το κλέβε ο Σκιούμοντ. Μια μεγάλη ομάδα, εννοείται πως ρε φίλε τελειώνει με μεγάλα plays. Πήγα να πω για ποιο λόγο Yasuo μου βαράει δράκο ενώ ο Alstar κάνει flash Q. Αυτό πήγα να πω πριν. Αλλά ο Caps καλύπτει. Όχι, ευτυχώς ο Caps είναι απλά... Είναι too good ρε φίλε για την Ευρώπη, είναι too good. Πάρ' το στην Κορέα κάπου. Πάρ' το στην Κορέα. Ποιος έχει το μεγαλύτερο watch time στο streamer? Ο άλλος έχει 27 μέρες ωραίος, 20 μέρες ο Flatterer, ένα μήνα ο Αβατάριος πήρε σύνταξη. 6 ο Dracy, 3 μέρες ο Decay, μικρός. Φινιξάκιας, σύνταξη. Ο Skin Meister έχει 3 μήνες, ο Guzman έχει 3 μήνες. Ο Μάκο έχει 2,5 μήνες. 3 μήνες λέω, 3 μήνες. Εσείς κρυβόσασταν πριν. Εσείς παίρνετε τη βαριά της σύνταξη, βαρέα ανθιγεινά παίρνετε εσείς, holy fuck. Βαρέα ανθιγεινά. Θάνος μήνα. Δεν βλέπω πια, δεν βλέπω. Κάποιοι έχετε ώρες, κάποιοι έχετε μέρες. 10 μέρες ο Τόλης. Ο Zlatan έχει σχεδόν 2 μήνες. Τι λες ρε Ιμπραήμοβιτς? Demon σχεδόν μήνας. Μπορεί να με κλέβει παιδιά, μερικές φορές αν αλλάζετε όνομα, σας παίρνουν τους πόντους.
you get to generate a lot of pressure on one side of the map. Αλλά είπαμε, μόλις βγει το κόμμα, όλη σύνταξη. Όλοι όσοι έχετε τους πόντους σύνταξη. That did everything and the team could just coordinate around him, while with the shift, it's really all about the team working in cohesion. Respect. Now, funnily enough, I actually learned about this concept from Faker, who was incredibly good at doing this very thing. Πρέπει να βρω τι να φάω τώρα. Caps might be Faker. We'll have to see in that second game, coming right up after a quick break. Εγώ 2029 με 2022 βλέπω κάθε μέρα. Επειδή ακόμα δεν έχουμε αυτά. Δεν ξέρω γιατί τους κλέβει κάποιος. Γουσμάν, καλά είσαι φίλε μου, συνέχισε. Σύνταξη, μήνα και πάνω είναι σύνταξη κατευθείαν ρε. 1.500 ευρώ. 1.500 ευρώ το μήνα. Ποιος... Πρέπει να το τσεκάρω γιατί αυτό είναι από το Stream Elements, παιδιά. Γιατί αν μπαγκάρει το Stream Elements, αν σε έχει block το Stream Elements, δεν ξέρω πώς δουλεύει. Λοιπόν, θέλω ερώτηση. Να δώσω απάντηση. Έχω πινιάτα σε μαγαζί που λέγεται Hood Dog με 4,4 βαθμολογία. Το ρισκάρω ή είναι too bad? Γιατί έχω όρεξη για hot dog. Κάτι άλλο, όταν μπετάρω ούτε χάνω ούτε κερδίζω points. Μήπως μένεις Ολλανδία? Πολύ λίγο. Ναι, 4,4 είναι λίγο. Ο Moody λέει μακριά. Το είπε πολύ. Φορώ. Sit out. Έπουκα λέει αυτό όμως. Όντως, στην Ολλανδία δεν μπορείς να κάνεις predictions. Επειδή απαγορεύεται ο τζόγος. Οπότε κάνεις predictions, αλλά δεν μπορείς να βάλεις πόντους. Είναι νόμοι που έχουν εφαρμοστεί από το κράτος. Έχουν καλό hot dog, φαντάζομαι θες να πεις. Γιατί τώρα εγώ hot dog ψάχνω. Εδώ από Πολωνία. Κούρβα. On top offers. Ρε φίλε, τώρα μου άνοιξε η όρεξη όμως. Άνοιξε η όρεξη, την κάνω πλάκα. Hot dog. Να σου πω ένα μαγαζί για hot dog. Yes! Τζόνις Πειραιώς, αν φέρνει άρρωστο. Του Γιάν. Τζόνις hot dog. Τζόνι μήπως. Έχει ένα που λέγεται Τζόνι. Στην Ιερά Οδό. Δεν θέλω να προσφέρω διατροφή μου, αλλά χθες πήγα σινεμά Village και μου ήρθε mail ότι κέρδισα μια τζάμπα πίτσα. Μπρο σπάστηνα. Εξόντως έτοινα, μην το σκεφτείς καν. Α, έβαλε hot dog το Τζακαρού. Opinions. Αυτή η καντίνη έξω από την Παντίο, όπως λέγεται, δεν ξέρω καν τι το Παντίο, φίλε μου. Σάξο και στο Harry Potter ακούγεται. Σου λέω Τζον και μου λέει Τζακαρού. Εγώ τι φταίω ρε φίλε, ο Τζακαρού αφού είναι GOAT. Τι βλέπω τώρα φίλε, δεν αντέχω, τι είναι αυτό. Πατάτες, crispy, ντομάτα, καλαμπρομένα κρεμμύδια, πάπρικα, κέτσαπ, μαγιονέζα, μουστάρδα. Classic as fuck. Demon. Πανεπιστήμιο είναι βρε. Παιδιά, εγώ το μόνο πανεπιστήμιο που ξέρω είναι το UOI. Okay, UOI for life. Για εμένα τελείωσε στο 40. Ήτανε stomp, μετά το 20, αλλά 20 λεπτά δεν κάνατε τίποτα. Και απλά περιμένουμε να λήξει. Chili cheese dog.
Ωραία, παιδιά, ακούστε με λίγο. Τελευταία ερώτηση. Το σωστό hot dog γίνεται με βραστό λουκάνικο ή ψητό? Υπάρχει σωστή απάντηση. Τελευταία ερώτηση πριν πάμε πάλι στο game. Γιατί όσοι βάζουν στο hot dog βραστό λουκάνικο. Μπρο, είστε autofill. Είστε autofill. What the fuck. What the fuck, γιατί όλοι λέτε. Τι είναι, bro. Το σωστό hot dog θέλει ψητό λουκάνικο. Το βραστό είναι shit. Τελείωσε. Η σχέση μας τελειώνει. It's over. Είσαι μόνος σου. Γιατί είμαι μόνος μου όμως? Why am I alone in this? Χωριάτικο ψητό. Πάρτο. Kind of surprising because from the get-go it felt a little bit like SK had figured stuff out, but as soon as we got to the mid-game, this man was a menace. He was constantly hitting the charms, he was always in the face of SK. He just made it impossible for SK to really play out the game as they wanted to. I mean, Caps is just the consistent factor for this team. Χωριάτικο με πράσο. You know, the early game it looked a little bit shaky. SK was getting some leads. Caps stayed relevant the whole Περιμένετε, ακόμα κοιτάω τι θα πάρω. And just showed his dominance in team fights. And we've seen this before, right, in the Vitality series on the LeBlanc, where Caps is just, when he's on, when he has a good game, and he can mechanically... Sorry, παιδιά, απλά είμαι 11 ώρες stream, ψάχνω κάτι να πάω να φάω, να φτάσει μόλις κλείσω το stream, για να μην φάω πάρα πολύ αργά μετά. Like when you look at last year when it was like Azir and this kind of meta, it would be, all right, we're behind, I'm going to go play in a side lane, I'm going to pick up all this farm, find a way to hit 6 items, and I'm going to try and carry the game through that. Now in this style of game where, you know, you're playing an Ari who doesn't scale great, instead he's like finding these really creative pick angles and constantly playing around vision. Like he just has such a good understanding of all the nuances of how best to perform in the game. I love the Penta stats on the graphic. I wasn't convinced. Penta, 0, 1. I wasn't convinced that Caps was better than Leader, but then I saw the Penta stat. Yeah, it just sold me completely. I have to say, the stats Σχεδόν αστέρδος ο Caps. Στη φανέλα. G2, let's go! Was maybe a bit more stable than I would have expected here in this matchup. For sure. I mean, the game looked pretty good. Ποιος φωνάζει ρε, ποιος φωνάζει? Μην έρθω εκεί. Δεν παίζει να μην έχουν κάποιον να σιδερώνει τις φανέλες τους. SK looked decent. Yeah, I do think the big mistake was overextending that side lane though. He got caught on bot lane. Κάτσε, δεν έχω βάλει στον τίτλο σκορ. Καλό call. Καλό call. Λοιπόν, η ώρα είναι 9:42. Οπότε ευελπιστούμε το επόμενο game να έχει τελειώσει στις 10:30. Γιατί, παιδιά, αύριο πάλι έχουμε το πρωί stream. Για όσους ενδιαφέρονται. Έχουμε stream το πρωί, όπου στις 11 παίζει η Μπρο με την OngSim. Θα μπορούσα να ανοίξω πιο αργά αύριο. Okay, για να είμαστε ειλικρινείς, θα μπορούσα να σκυπάρω το OngSim Bro και να ανοίξω στο KRX T1, που είναι 1 το μεσημέρι. Και μετά έχει και LPL, όπου το LPL έχει BLGAL, φωτιά. Και μετά το LEC βλέπουμε. Αλλά έχει T1 δεύτερο series της ημέρας, που είναι πάντα good. Right now for G2. Like we saw him at first stand, and while he looked good on the tanks and he was able to survive, I have yet to really see BB have real standout moments apart from on the Shen. So I feel like if you put BB in more uncomfortable positions and he's... Πραγμάτων θα παίξουμε αύριο, αν προλάβω, ναι. Φίλε, λίγο παραπάνω ενέργεια θέλω στο πραγμάτα. Καταλαβαίνω ότι οι περισσότεροι που βλέπετε απλά είστε πίσω ξαπλωμένοι γιατί και δεν γράφετε. Αλλά έστω ένα μήνυμα που και που βοηθάει για να συνεχίσω να παίζω έτσι λίγο πιο χαϊπαρισμένα. Να ξέρω ότι κάποιος βλέπει. Γιατί εγώ στο game περνάω υπέροχα, actually το game είναι πολύ καλό. Έχω πάθει ψιλοπλάκα με το πόσο μου άρεσε. Έχω καιρό να πω ότι ένα τέτοιο single player game μου άρεσε τόσο. Which for me is an insanely strong pick, especially with this Ezreal Karma lane. And if you want to try and like... Θα σας λέω να πατάτε watch time. Τώρα που είπα για watch time, πρέπει να πατήσατε όλοι μήνυμα. Όλοι.
So I'd want to see something that's a bit more teamfight oriented, like bring back the vibe, bring back the Wukong in the jungle. By the way, leader, αν αναρωτιέται γιατί χάνεις, Λεβέντη μου, λάθος ποντίκι. Εγώ και ο Caps έχουμε το ίδιο, γιατί είμαστε το ίδιο καλοί παίκτες. Επόμενη γραμμή. Καλά το είπα. Νομίζω έχουμε delays. I do have to say though, while I agree I didn't fully understand Nocturne priority, I still preferred SK's draft overall. They had this kind of nice 1-3-1 with the Aurora and Gnar. Both Aurora and Gnar can just flank when Nocturne turns the lights off, so Nocturne doesn't just need to go in like a maniac. And I thought the Yasuo pick would kind of be G2's downfall because they didn't really have great knockups. Like you have Ahri, you have Pantheon, neither of them έχει βγει όχι για να κάνει draft. Έχει βγει για να κάνει κάτι άλλο. But it's still not a great Yasuo game, but throughout that, it wasn't enough for SK, which leads me to lead to think that they really need a hard winning draft or an explosive laning phase type of draft where you can just snowball from that. We're going to cover draft here, of course, ahead of game 2. And as we said, a lot of options open in the jungle department. SK Φύγαμε! Φύγαμε! Είναι η στιγμή! Παιδιά, το Game 2 draft σιγά σιγά ξεκινάει! Πώς νιώθουμε γι' αυτό? Mid laners, πολύ mid laners εκτός. Δεν μπορείς να αφήσεις τον Caps να παίξει τα picks του, γιατί ο Caps θα σε τιμωρήσει με τα picks του, ειδικά όταν ξέρουμε ότι είναι καλύτερος παίκτης. Ο leader τι καλό matchup έχει? Aurora Ahri out. Orianna Ryze out. Azir ο leader δεν μπορεί να παίξει. Είναι Annie-Victor. Βγάζουν οι ίδιοι Azir. Δεν ξέρω τι θες να παίξεις. Annie, Victor, είπαμε. Ο Mel. Ακάλι! Θα πάρεις απλά την Ακάλι σου και γιόλο. Ποιο είναι το play? Estral is out, Varus is out, and with Estral and Varus being out, you kind of don't value Karma that much either. So Yunara Lulu makes Never doubt the leader. be the number one priority, but maybe they want to try something else. It's actually going to be the Sin Sao first pick. Το κάνανε πάρα πολύ παλιά αυτό. Κάνανε πάντα first pick. Στα τελευταία του games παίζει... Στο solo του παίζει τις μαλακίες του. Δεν πρακτισάρει picks στο solo του ο leader. Δηλαδή από τα διαφορετικά picks βλέπω λίγο Jace. Αλλά παίζει αυτά που περίμενες να παίζει ο leader. Πάρωνε Jarvan, θες κάτι να πηδάει μέσα από τον Jarvan? Οκ, το AD carry σου να έχει ένα ψευτοντάς. Γκάλιο μπορεί να παίξει και κάτω τώρα με τον Jarvan ανοίγει. Αλλά αν πάρει Γκάλιο και το πάρει blind, ο Caps θα τον ανοίξει. Αυτό είναι το θέμα, θα τον αφήσει πάρα πολύ πίσω. Και δεν μπορείς να μείνεις πίσω στο lane αν είσαι ο leader. Γιατί είδαμε πριν ότι δεν βγήκε πίσω στο lane και έφαγε gap. Corki, Navi. Ωραία, πολύ πιο χαλαρό draft για την G2. Πολύ πιο εύκολο, πολύ πιο κλασικό από αυτούς, χωρίς διαφορές. But now, unless you can hard force something like a Victor or something along these lines into the mid lane, I don't think you're in the best of spots for SK for the value that this Jarvan's going to bring. Yeah, it's a little unusual. At least you can get... Αλλά δεν έχουν πάρει mid, που σημαίνει ότι το mid εδώ μπορεί να φάει και άλλα bans, αν και ο Broken Blade έχει κάποιο pocket να το βάλουν το Sen. Θες λέει ο Wunder, παιδιά, δεν θέλω να παίξω αυτό, δεν θέλω να παίξω versus Sen. Yorick. Αν για Jace. EQ to help their carries when they're in trouble and then maybe ulti and just EQ out to create space and time. Αν για Jace, γιατί δεν θα πω ότι θυμίζεται για το Yorick ο Broken Blade. I think Yorick is like a Jace ban usually. You ban that, but παιδιά, λέτε να τους madbaitάρουν εδώ. Γιατί τι σας είπα πριν, ότι ο leader παίζει Jace. Οπότε μπανάρουν Yorick, παίρνουν Jace, βλέπουν το matchup και το flexάρουν στο mid για να κάνουν counter pick στο top. Πώς μας ακούγεται αυτό σαν ιδέα?
Και βγάζουν και Gwen. Θα μπορούσαν. Τώρα ο Jace ταιριάζει με το comp τους. Συνήθως δεν βλέπουμε Jace μαζί με Yunara, Lulu, Jarvan. Είναι πολύ πιο lean. Πες το comp σου να μπορεί να παίξει πιο αργά. Or Nani. Και εγώ σε καμιά Άννη τίνω. Δηλαδή αν ήμουν counter pick θα το έδινα στο leader. Οπότε θα έπαιρνα Sion. Όχι, τον Banneran. Οπότε θα έπαιρνα Cassante. Γιατί θέλω να κάνει counter pick ο leader. Να το Jace. Να το Jace. Σας λέω, το Jace είναι flex. Το Jace είναι flex. Γιατί αν εδώ ο BB πάρει counter matchup. Ok, counter matchup. Θα στείλουν το Jace mid και θα κάνουν counter το top. Look. LeBlanc. Ωραία, εμένα με ενδιαφέρει τι παίρνει ο BB. Αν πάρει Cassandra νομίζω στέλνει top lane, ρε παιδί μου. Και όντως μπορείς να πάρεις Galio εδώ. Αλλά μπορείς να πας Jace mid και να κάνεις hard counter τον Galio αν έχεις κανένα pick που βολεύει. Αλλά θέλεις AP και μπάνερες την Gwen. Και για AP top έχει μείνει το Kennen. Έτσι πως πήγε το draft, απλά στείλει το top lane και κάνει counter το mid με Galio, ναι. Αλλά σας λέω, το Jace ήταν mad flex εδώ, ήταν καλή επιλογή επειδή το παίζουν και οι δύο. Και αυτό θα μπορούσε. Cassandra. Και κάνουν counter pick mid. Not bad. Ok, not bad από την ομάδα της SK. Wait, πριν έβαλα ονόματα της ομάδας. G2, SK. Sad, βάλτε τα τελευταία prediction σας. Ok, τα τελευταία prediction σας. Μετά πάει, έφυγαν. Εκτός αν έχουμε και άλλο game. Ok, μερικές φορές μπορεί να έχουμε και άλλο game, αλλά έχουν Lissandra, Jace, Yunara, Lulu. Lissandra πάνω σε LeBlanc είναι καλό matchup, αλλά η LeBlanc αν είναι έξυπνη δεν παίζει W πάνω στη Lissandra, παίζει μόνο με QE και της κάνει trades έτσι. We'll see! Will Smith. Στέλνω και την παραγγελία μου εγώ τώρα. Πάει Game 3. Τι είπες ρε, πάρ' το πίσω. Πάρ' το πίσω τώρα αυτό που είπες. Θα μας τρελάνει αυτός, δεν θα μας τρελάνει. Θα κλείσουμε το 10ωρο. Ναι, η αλήθεια είναι πως δεν το θέλω. Θα πάει πολύ αργά μετά. Θα πάμε να χτυπήσουμε 12. Mammoths in the caverns, yeah, is the problem. If you're not lusting that pull, you're in dangerous territory. It's a dire pull for the Bears, definitely, as we load into this game. Leader on Lissandra, you know? A lot of people would say... Tau! Let's go, boys! That's very surprising. Me? I'm not surprised. I don't think anyone knows the power of Lissandra. Γενικά θα ξυπνήσω, δεν έχω θέμα. Σήμερα πήγα να ανοίξω, σας είπα και πιο νωρίς. Μία ώρα πιο νωρίς πήγα να ανοίξω, κατά λάθος. Αλλά θα ήθελα να μην, ξέρεις, μας κακάρουν εδώ οι G2. Το πρόγραμμα σήμερα είναι ίσιο. Απλά θα πιστεύω ότι είναι και κακό η G2 να χάνει από ομάδες όπως η SK. Στα μάτια σας είναι εντάξει. Πιστεύετε ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να γίνεται. I've never heard it said that way before. I like the triple P's. Yeah. Pushing, poking, and plating. I thought you liked your piece mushy, but that's... Oh, I love mushy peas, That's a different question altogether. I'm a big fan. Good fish and chips with some mushy peas. Καλό poke. Είναι ωραίο matchup. Το παίζει με Comet, γιατί ξέρει πως το Electrocute θα είναι λίγο πιο δύσκολο να προκαριστεί αν η LeBlanc δεν παίξει για το Electrocute. Το Rihanna γιατί δεν παίζει support. Αν φάει ένα hook. Έτσι. Η G2 είναι πιο content ομάδα. Όχι versus τον SK. Να χάσω από τους KC με το content.
Εδώ ο Skew ανεβαίνει, αλλά για να σκοτώσουν πρέπει το Chain να βρει στόχο. Δεν βρίσκει και το τζάρι μετά ο leader το Wind Becomes Lightning. Φάνηκε να μην έχει ε. Δεν έχει ε. Έχει 2 points Q και W, παιδιά, ήταν dead εδώ. Wow! Πες να το ήξεραν. Παιδιά, πιστεύετε ότι εδώ οι G2 ήξεραν ότι δεν έχει και μπήκαν έτσι. Παιδιά, εδώ ξέρετε τι γίνεται. Ακούστε με λίγο. Mind games. Ο Caps παίζει το lane και τρώει 100 damage level 1 από το Q. Και μετά το Q του κάνει 130. Και λέει στον Skewmont, έχει 2 points Q, μου έκανε παραπάνω damage. Ναι ή όχι? Θα ήτανε mad. Oh shit. Γρήγορο. Ωραίο flash από τον Λαμπρόφ, αναγκαστικό κιόλας αλλιώς ήταν dead. Είναι caps. Μερικές φορές από τέτοιους παίκτες μπορεί να τα περιμένεις. Μερικές φορές σε αυτό το επίπεδο μπορείς να νιώσεις τέτοια πράγματα, ρε. Ειδικά αν έχεις παίξει τόσα matchups, αν είσαι τόσο... Ο Caps παίζει 10 χρόνια στο top επίπεδο. Ωραία, θα δω κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να απαντήσουμε. Γιατί είδα ένα game που είχε παίξει Λισάνδρα solo και ο leader. Πάω να δω πώς κάνει level από τα spells του. Όχι, στο solo queue πηγαίνει QWE. Σε ένα game που βλέπω έχει QWE. Για να δω και ένα δεύτερο για να είμαι σίγουρος. Σε αυτό το game πηγαίνει QWQE. Οπότε το κάνει και στο solo queue μερικές φορές. Δεν με βοήθησε καθόλου αυτό. Περίμενα να με βοηθήσει παραπάνω. Champion we don't really have in the game. I probably never going to get added to League. Chain Lightning champion. We have that. That's called Static Shiv. And it can proc heart steal on PvE. I said champion uses Static Shiv. Is it that though? Zeri's ultimate is actually just called Burst Lightning. So. Ghost από τον Ιόπα. Δεν φύγει μακριά. Σε αυτό το matchup είναι πολύ σημαντικό σαν κόκκι να πετυχαίνει στο Q. Αν πετυχαίνει στο Q, κερδίζει το matchup. Είναι simple as that μερικές φορές. Sounds quite OP to me. It does sound quite OP, and also I think Riot likes people to have individual player agency, and it kind of takes away your player agency in that moment. But I think it would be interesting. Αλλά πάλι η SK στο laning phase δεν είναι καθόλου κακή, απλά νιώθω ότι μετάτρωναν τον gap. Όταν φτάσουμε σε σημείο που θέλει fights, θέλει macro, δεν μπορούν να ακολουθήσουν. Μπορεί να έχουν τον Mickey X, αλλά δεν είναι αρκετά καλά τα πιόνια του. Οπότε μπορείς να πας να παίξεις σκάκι και αν τα πιόνια σου είναι τα χειρότερα, πάλι θα χάσεις. Ακόμα και ο αντίπαλος να είναι το ίδιο καλός και ακόμα και λίγο χειρότερος από σένα. Άρα, Μίκη, δεν ξέρω ρε φίλε αν αυτή η ομάδα έχει μέλλον. Δεν ξέρω αν καν περάσετε playoffs. Τον κάνει ulti, τον ρουτάρει εδώ. Jarvan σκέφτεται μήπως πει κάπου. Τι κάνει ο Caps πήγε το kill. Παιδιά, πήγε να κάνει κόμπο πάνω στον leader, αλλά νομίζω πως το flash κάτι πήγε λάθος. Κάτι πήγε λάθος με το flash του Caps εδώ. Ποιος πήρε το kill? Το πήρε ο leader. Είναι μπροστά και πέθανες και έκανες και flash στο bot lane barrier. Για να μην ρισκάρεις κάτι παραπάνω. Θα ήθελα πολύ να δω το replay. Εδώ είναι καλή γωνία για gank. Τώρα μπαίνεις. Νομίζω πως τον σκότωσαν. Αν δεν πεθάνει ο Broken Blade είναι worth. Wow, το φλασάρεις αυτό. Δυστυχώς το φλασάρει και ο BB πολύ καλά. Πήγε να το παίξει. Εδώ νομίζω πως ο Wunder δεν περίμενε το Q να κάνει τόσο damage. Και μόλις ήταν να κάνει τόσο damage, ξαφνιάστηκε και ο ίδιος και γύρισε. Όπα, Χανσάμα. Γιώπα μπαίνει μέσα, είναι πάνω στις φωτιές και μετά ο Χανσάμα το σπερφάρει. Πάρα πολύ ωραίο play από το AD Carry της G2. Όπου μηχανικά αυτή τη στιγμή. Απλά εδώ κερδίζει ο Skewmont, μπορεί να το παίξει αυτό. Έχει ulti. BB πούπα! Δεν έχει μάνα. Εδώ ακόμα πιστεύω ότι μπορεί να το κερδίσει. Έλα, knock-up. 1, 2, 3 και W. Δεν έχει μάνα. Δεν έχει μάνα. Καλά το έπαιξε. Το έπαιξε πάρα πολύ καλά. Ο BB και αυτός δεν είχε μάνα. Ήταν και 2 out of mana.
Αλλιώς μπορούσαν να παίξουν το trade. Αλλά θέλω να δω το highlight από τον bot γιατί ο Hans Sama το έπαιξε πανέμορφα. Ήτανε clean play από Hans. Using his ult just to touch a few minions. That's the pressure leader applies right now. Maybe it was the Caps. longest con we've ever heard. Leader is actually god tier. Can your feet touch the bottom of the ocean one? Στα ελληνικά αυτό το πατώνεις. Okay. Ωραία, αυτό, ακούστε με λίγο, θα το βγάλω φωτογραφία, θα το κολλήσω σε ένα κάδρο. Ο leader κερδίζει lane των caps, 1v1. Θα μου πεις, counter matchup, δεν με ενδιαφέρει. Μπορείς να παίξει aftershock Lissandra, όχι, το aftershock πια είναι για tanks. Είναι για άτομα που βγάζουν defensive stats. Παλιά το έπαιζε γιατί ήταν διαφορετικό, το aftershock σου έδινε flat armor magic resist. Τώρα σου δίνει ανάλογα με τα stats που έχεις και εσύ. Εντάξει, το Corki Nami εδώ, αν η Nami πάει μετά το Mandate Mikaels, είναι μια χαρά, το Corki θα μπορεί να κουβαλήσει. Πήγε να το παίξει. Όντως τόλμησε να το παίξει εδώ πάνω στον leader. Πετάει το chain, παιδιά, του τζούκαρε στα μάτια το Q. Αλλά αυτό δεν μπορείς να το κάνεις τζούκ. Μπαίνει μέσα με το flash leader, W flash και όλα, solo kill. Solo kill. Για δεύτερη φορά θα πω εγώ. Δεν μετράω καν την προηγούμενη. Τι μετράω. Αλλά είναι δεύτερη φορά στο game. Κοίτα, εδώ ο Caps πήγε να το σμερφάρει γιατί έκανε ένα τρομερό sidestep. Zinzao είναι top. Εδώ αν ο Broken Blade καταφέρει να στο λάρει, σκοτώνουν και όλοι. Γιατί ξέρουν ότι ο Skins δεν έχει flash. Wait, what? Αν είναι teleport. Ρε Μπίμπι, βοήθαμε ρε Μπίμπι! Πού πας ρε Λεφέντη! Λισάνδρα χωρίς ulti flash ρε μπρο και παίζει Κασάντε! Τώρα το παίζει, 2v1. Έχουμε 2 trades ταυτόχρονα. Τους σκοτώνουν στο top. Ο Hans Sama τρέχει μακριά. Ο Λαμπρόφ μπορεί να πάρει ένα kill. Φλασάρει μακριά. Μεγάλη γοργόνα. Μεγάλη γοργόνα, a.k.a. Λαμπρόφ. Αλλά ο Caps παίρνει 2 kills και με αυτά τα 2 kills μπορεί να παίξει και το lane κάπως. Red buff, blue buff, κάτι γίνεται. Παιδιά, εδώ ο Broken Blade φοβήθηκε, αλλά είναι TP πριν το 10. Η Λισάνδρα της παίρνει μία ώρα να έρθει και δεν έχει ulti flash. Να σε κάνει τι με Κασάντε. Το έσωσε ο Caps στο play. Εντάξει, μπορεί να ήταν και call του Skewmon το τέλος. Εγώ φωνάζω, αλλά μπορεί ο Skewmon να το είπε φύγε. Δεν το έχουμε. Άρα ας τον τρελό στην τρέλα του, για μένα. Δεν έχεις έψιλον τώρα, Legend. Και έκανε ulti επιθετικά, Legend, μπορεί να πέθανε εδώ. Το έπαιξε πάρα πολύ aggressive και ο Λαμπρόφ είναι δίπλα. Και όχι μόνο δίπλα, ο Λαμπρόφ έχει heals, ο Skewmon είναι κοντά, ο Mickey X δεν έχει flash, οπότε θα πέσει κάτω και αυτός. Ακόμα και ο Skins να έρθει δεν μπορεί να σώσει την κατάσταση, απλά μπορεί να κάνει λίγο παραπάνω damage. Αλλά το kill θα πάει στο Λάμπρο που είναι στο 3-0. Αυτή η γοργόνα ξέρει πολλά. Έκανε έψιλον, δεν μπορεί να κάνει έψιλον. Ο leader έκανε έψιλον και επιθετικό ulti. Ενώ εδώ ήθελα αμυντικό ulti νομίζω. John Pro εδώ έπαιρνε double kill. Ποιος είναι ο John Pro? Ο Johnny. Γοργόνα εδώ προσοχή, Where are we going? But what are we doing? Νομίζω ότι απλά ο Λάμπρος ήθελε να κάνει recall και δεν ήξερε πώς να το πει. Ο top lane Hunter έχει flash. Ο Bibi εδώ κάνει flash ulti. Flash ulti ή flash W ulti είναι από τα δύο. Α, ο άλλος μπήκε μόνο στο accurate chat. Accurate chat, το Hunter θυσιάστηκε στο βωμό. Λογικά θα ξεφύγεις από τον Caps, ρε. Λογικά δεν παίζεις αντίον του Faker. Κάτσε κάτω. Θα τους πνίξει με κανένα τσουνάμι, το πιασες. Τι έπαθε αυτός, Φρίβ, τι έπαθες φίλε μου, είσαι καλά.
Ο Caps τώρα πως έχει 5 kill participation. Είναι μία ερώτηση! Μάμα. No, I think SK Gaming is a thing. Okay. And G2 is a thing, right? And like, yeah. Caps played it well. Λάμπρο, ευχαριστώ φίλε μου που παίζεις για να τελειώσουμε το game σύντομα. Skewmon με τα 3 Voids. Έχει χάσει το δράκο βέβαια. Αλλά Voids για G2 μήπως και πιέσουν καλό. Είναι ο Ευρωπαίος Faker. Ο Faker είναι ο Κορεάτης Caps μάλλον. Πάει dive, δεν έχει ulti ο άλλος, οπότε απλά μπήκε για να μπει. Ξέρει πως δεν έχει teleport ο Caps, αλλά ο Caps έχει defensive μπότες. Μόλις πάρει το upgrade στις μπότες ο Caps, το matchup στο mid τελείωσε. Γιατί ο άλλος έχει cooldown μπότες, rocket belt, comet. Δεν θα έχει damage να του περάσει τίποτα. Αυτό που το πέτυχε. This is the end. You know. Ο Caps είναι παντού. Ο Caps είναι σε κάθε fucking lane και απλά βγάζει ganks. Πιο πολύ στο top lane. Αλλά κάνει και μερικές ειδικές παρουσίες και σε υπόλοιπα lanes. Μπράβο. Μπράβο στον Καψερό. Δεν περίμενα τίποτα λιγότερο από αυτό το παίκτη. Το 0-2 με άγχος λίγο. Εδώ ο Γιώπα θα φλασάρει την μπούμπλα. Ο Λαμπρόφ έχει heal και πρέπει να το παίξει. Δεν έχει heal. Μαλακίες λέω. Τώρα βγαίνει το heal. Ο Skins μπαίνει μέσα και η μπούμπλα του Λαμπρόφ. Έλα εντάξει παιδιά. Δώστε το MVP στο Γοργόνο να τελειώνουμε. Οκ, δώστε το MVP στο... Αυτός που πάει. Βόλτα! Βόλτα! Εδώ ο Skins μπήκε να σκοτώσει και να πεθάνει, αλλά δυστυχώς το πεθάνει το έπιασε. Το σκοτώσεις ξέχασε πίσω. Ο BB εδώ μπορεί να βαρέσει το tower. Θα μπορούσε, έχει 3 voids. Δεν είναι δύσκολο, αλλά δεν θέλει να γκριντάρει. Δεν βλέπει Jarvan, δεν είναι σίγουρος που ανοίγει ο Jarvan, οπότε βγαίνει πίσω. Ulti πάνω στον Hans, η Μπούμπλα πετυχαίνει τη Lulu, αλλά μετά το Polymorph καλό, ο Hans Sama θα απεβιώσει. Shutdown στο Γιώπα. Ο Γιώπα έχει πάρει shutdown από τη Lulu, από την Navi και shutdown από τον Gorky. Βλέπουμε λίγο, ξέρεις, funny League of Legends, funny. Πήγαινε κάτι recall. Πήγαινε κάτι recall. Ωχ, παιδιά, ο Γοργόνος. Δείτε κύμα, chat, δείτε κύμα. Undodgeable. Άκυρο. Pin 100 Unit θα είναι πρόβλημα. Θα είναι, έχει και Lulu που η Lulu έχει sensor. Αλλά παίζει αντίον LeBlanc. Παίζει αντίον LeBlanc με 4 kills. Που έχει 126 farm, αλλά πάλι. Θα δείτε εδώ την απειρία του leader. Την απειρία του leader γιατί θα φεϊλάρει τα fights. Δείτε πώς είναι οι περισσότεροι peak viewers που έχει φτάσει. 2.500 στο παγκόσμιο. Με 400 ακόμα στο YouTube. Big day. Hermes the Greek name and Mercury the Roman name? Most of those gods are kind of one and the same. To be honest, as leader. Δεν κάνει damage. Εδώ έχει πετάξει όλα τα spells του και δεν έχει κάνει αρκετό damage. Βέβαια εδώ ο Caps πρέπει να κάνει flash στο κατακλείσμα και τους παίζει. Είχε flash. Και γίνεται, μπορούσε να ξεφύγει, δεν ήθελε να κάνει flash. Ήθελε να κάνει TikTok. Broken Blade πολύ μπροστά, Han Sama θα έπρεπε να είναι πολύ μπροστά. Αλλά δυστυχώς έχει κάνει και αυτός λίγες τρολίτσες. Ειδικά αυτή στο mid που το έχασε πάρα πολύ gold. Tower θα πέσει. Θέλει λίγο ακόμα damage. Αυτό φαίνεται λίγο πιο content game πάντως. Αυτό φαίνεται ότι χάνουνε επειδή κάνουνε content. Λίγο damage.
Βλέπουμε ότι το Corki Nami δεν είναι εκεί που θέλει σε σχέση με τη Yunara. Χάνεις λίγο FK, όχι ρε, έπαιξε μια χαρά πριν. Πριν ενώ οι άλλοι έτρεχαν, μια χαρά έπαιζε ο Hans. Ήταν δεύτερο, το βλέπουμε αρκετά συχνά. Η Yunara σαν την Kai'Sa, την παλιά Kai'Sa. Ο καθένας έχει το δικό του build. Οκ, ό,τι τον βολεύει. Θέλεις Fit Hunter, θέλεις Runas, θέλεις Phantom, θέλεις πρώτο item Blade, θέλεις LDR ή θες C44. Είναι λίγο ό,τι του φανεί του καθενός. Σας λέω, έχω λίγο απορία να δω την Carmine Corp να παίζει, γιατί πραγματικά νιώθω ότι η Carmine Corp κάτι τέτοια games θα τα άδειαζαν. Είναι η ομάδα που έχει μπει υπερβολικά σοβαρά. Και θα τους δούμε νομίζω την επόμενη εβδομάδα. Νωρίς το flash. Αλλά ο leader μπαίνει μέσα και σε σκοτώνει πάλι. Μεγάλο camp σε αυτούς. Τώρα ξέρουν πως δεν υπάρχουν cooldown στο bot. Άρα ο Han Sama κυνηγάει μήπως βρει το one shot με ένα Q. Θα πάρεις vision. Το αστοχείς βέβαια. Το κύμα το αστοχείς βέβαια. Το επόμενο bubble το πετυχαίνεις ευτυχώς για να πάρεις το kill. Οπότε ο Han Sama πληρώνεται πολύ low damage ο Corki. Είναι αρκετά low damage ο Corki. Ζορίζεται για να πάρει το kill. BB τρέχει να σώσει το tower. Αλλά η Yunara του πετάει 2-3 μπάτσες και μετά θα πάρει και τον πύργο πάνω του. Ούρε Yunara με Lulu, Not bad, not bad. You know one of my biggest frustrations with champion ability names, there's a couple of them, right? Yes. Supreme display of talent being Kiana's ultimate. Yeah. Hate that name. Why? Because every time they use it, you have to say Supreme display of talent from Elioyo or whatever. But you know, and like... then no. But what happens is on Twitter and on the Reddit threads, everyone's like, "Why does Mera keep saying that Elioyo it wasn't even a good ultimate? Why is he saying he's so talented?" And it's like, "Because it's the ability name, my dude." And the second one. Wait, can I have a caveat? Okay, yeah, sure. Because one of my favorite plays ever made, I had a huge flank on mid, and I heard you screaming Supreme display of talent by Finn, and I thought that was so cool. But now you said you hate it. No, I don't hate it. I'm just like it's just annoying. I thought your favorite moment was I said it when I shouted he's only 17. G2 στο Sol πολύ μακριά. Red buff είναι έχουν όλο το bot side jungle up, αλλά προτιμάνε να παίξουν λίγο invade, μήπως και ζωρίσουν τους αντιπάλους τους. Κοίτα. Ο leader είναι δυνατός. Ο leader έχει και καλά αντικείμενα τώρα. Οπότε damage θα βγάλει. Αν πάρει και ένα reset με το passive, ακόμα χειρότερα για την ομάδα των G2. Οπότε δεν είναι GG well played. Φύγαμε. Πρέπει να προσέχουν. Η Navi έχει βγάλει το item της νίκης όμως. Έχει Michaels. Οπότε το ulti Lissandra θα γίνεται cleanse instant. Είναι το μόνο cooldown που θες. Okay, you have too much free time, man. I'm a play-by-play, man. You think about how they move on the map, I think about funny word names, you know? Oh, Broken Blade stepping forward here. It's flanked by... Τον έχουνε. Τον έχουνε, η Navi πήγε back. Θα του ζωρίσει, αλλά είναι πολλά άτομα κάτω και ο Skewmon δεν ξέρω αν μπορεί να τον σώσει. Του λέει φύγε. W. Αχ, θα μπορούσε. Ναι, ο Yoppa απλά του χαρίζουν kills. Πραγματικά του χαρίζουν kills. Όποιος μου ξαναστείλει ενός τριμάρο τρώει permaban 5 μέρες. Permaban 5 μέρες. Deal. Αν θα φάει one shot, αποτύρει από το cooldown bot τέτοιο. Leader. That really favor their comp. I think we have to reset a little bit as well because it felt like G2 were just gonna. Είχε καπέλο Caps, πολύ τολμηρό. Εδώ πέρα Skewmon το παίζουμε. Βούτα τους! Ο Canyon θα το βουτούσε αυτό πιο γρήγορα. Ωραίο ulti από τον Skins. Το φλασάρει ο Λάμπρος για να πάρει positioning. Δείτε που είναι ο Caps, παιδιά. Ο Caps είναι πραγματικά from downtown New York. Είναι σε τέλειο positioning. Νομίζω πως ο Yoppa θα κλάψει εδώ. Ναι, τον βρήκε τέλεια από πίσω. Δεν μπορούν να ξεφύγουν. 5-man ace. Θα δούμε χωρίς κανένας να πεθαίνει με την ομάδα των G2. Για κάποιο λόγο Wunder φλασάρει και ο Broken Blade κυνηγάει με την ομάδα του. Αλλά λένε, παιδιά, εμείς πάμε Baron, Caps απλά πάρει το kill. Περίμενα να κάνει W. Ήτανε insane fight και το flank ήτανε πραγματικά top of the top. Γιατί δείτε εδώ,
Ξεκινάει το fight. Μου αρέσει ότι ο Σκιούμον δεν φοβάται και το κολλάρουν να παίξουν fight εδώ. Οπότε μετά έρχεται το κύμα. Ζωνάρει κόσμο, μπαίνει μέσα ο Skins. Κάνει καλή ulti. Ο Λαμπρόφ κάνει flash για positioning. Και εδώ ενώ η Λισάνδρα μπαίνει μέσα σε όλους. Δείτε, ουλτάρει cleanse από το Han Sama. Γι' αυτό είπα το item της νίκης. Γιατί ο Han Sama κερδίζει το fight επειδή έχει cleanse. Και μετά ο Caps παίζει ελεύθερος με 0 cooldown στο enemy team. Τώρα ξεφύγει, δεν ξεφύγει ο Jace για 300 gold που μπορεί να είναι και λιγότερο, δεν θα κλάψει κανείς. Οπότε Baron, διαφορά στο gold επεκτείνεται. Look, man, I gave them a moment, and then the 1.1k gold lead that Leader had is now down to 250, and the gold lead that Yoppa had has immediately swung to the other direction. Hansama now 5-1 on this Corki. Skewman has 1,000 gold lead after being involved in only 9 of the 15 kills that G2 have picked up. I will say Nami getting so many early kills. Actually, Louder will get kills super early this game. Alongside. Leader προσπαθεί να πάρει plates. Θέλει στο τέλος του game να δείχνει ότι είναι μπροστά στο gold. Το παθαίνουν αυτό μερικοί. Εδώ δίνουν inhibitor, ναι, εδώ δίνουν inhib. Προσπάθησαν να κάνουν κάποιο pick πάνω στον Caps ή απλά νομίζω ότι προσπαθούν να μην χάσουν 2 inhibs. Δεν θέλουν τόσο να σκοτώσουν όσο να μην χάσουν παραπάνω. Γιατί οι G2 παίρνουν πάρα πολύ επιθετικά και βλέπετε κρατάνε το tier 2 ζωντανό. Και τώρα αν η G2 θέλει να πάει εκεί, πρέπει να κάνει όλο το pivot από το bot lane στο mid lane για να πιάσουν και το wave. Το οποίο έχει πουσαριστεί. Ο Skins έχει μείνει πίσω. Δεν μου φαίνεται περίεργο γιατί κυνηγάει συνέχεια τον Gaps. Ενώ ο άλλος κάνει perma farm. Αν ζω το COSTREAM, 11.30. 11.30 ώρες ανεπάλληλου stream. Hog! Είναι το δράκο, Ισχύει πως δεν πήγε άσχημα, μα οι G2 εδώ πέρα λένε δεν θα κερδίσουμε με δράκους. Δεν παίζει να πάμε σε sol. Αν είχε κάνει πιο πολύ φάρμα θα ήταν κοντά στο game, αλλά δεν θα είχε πεθάνει LeBlanc. Το League of Legends, για να πάρεις κάτι πρέπει να δώσεις κάτι. Ειδικά σε ένα event παιχνίδι. Ο Skewman δεν γκάνκαρε. Ο Skins γκάνκαρε. Έβγαλε μπροστά τη Λισάνδρα μετά από 2, 3, 4 dives. Δεν θα μπορούσε και να γκάνκαρει και να πάρει farm. Ένα από τα δύο. Γιατί στο τέλος, σαν Jarvan έδωσε το game, έδωσε τη σκητάλη στον laner του για να κουβαλήσει. Εδώ ο Λαμπρόφ το πέταξε το κύμα για να είναι σίγουρος ότι η Λισάνδρα δεν θα μπει. Δεν τους άρεσε η γωνία. Αυτό το κύμα ήταν better safe than sorry. Του τύπου ότι αν μπει εδώ η Λισάνδρα και δεν κάνω κύμα χάνουμε. Οπότε ας το κάνω και ας το χάσω. Τουλάχιστον να παίξουμε το game σε δεύτερο χρόνο. Κάτι πρέπει να κάνει ο Skins, ρε φίλε, και το AD carry του πήρε μπόλικο gold. Άλλο που τώρα έχει 1400 πίσω, ήταν μπροστά όλο το game. Αλλά στο GA του Skewman το game τελειώνει. Κανονικά το game τελειώνει στον επόμενο Baron. Οκ, με αυτό το Baron πήραν gold lead. Στον επόμενο Baron. Στον επόμενο Baron το game λύγει. Γιατί στον επόμενο Baron θα έχουν πάρα πολλά items. If she's in fog of war, petrified. Absolutely terrified of her. She's not, it's okay. You know where she's going to distort. Obviously can still do a lot of work, but... Ωραίος το baby. Κάπως πρέπει να πάρουν πίεση και αυτό το tower δεν χάνει HP και στο προηγούμενο game δυσκολεύτηκαν με το λήξιμο. Δεν δυσκολεύτηκαν με το να πάρουν το πλεονέκτημα μόλις σοβαρεύτηκαν. Δυσκολεύτηκαν να κλείσουν το game. It is completely fine to skip armor pen in a game like this. Giving up tier 2 mid here. Yoppa trying to step forward, but you just don't have the numbers right now. Yoppa will step in. Bro, Yoppa κάνει damage. Πρέπει να κάνεις λίγο respect εδώ. Ο Caps στο top και αυτός τους βάζει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Τους αναγκάζει να ανταλλάζουν lanes. Βλέπετε πάλι ο Skins. Ανεβαίνει πάνω. Das.
Out. Τώρα θυμήθηκα το AD LeBlanc, που ήταν η μεγαλύτερη ιδέα που έχει βγει ποτέ. Γιατί το θυμήθηκα τώρα αυτό? Που έπαιζες AD LeBlanc και δεν έκανες ποτέ, θα έκανες W auto attack, W auto attack. Είχες συνέχεια dash και συνέχεια static sieve και απλά πούσαρες waves με ένα auto attack και μετά πούσαρες towers και έκανες split push LeBlanc. Τι αειδιαστικό μέτα ήταν αυτό. Γιατί είσαι low elo δεν αξίζει, είναι δύσκολο pick. Πολλά spells, το damage σου, το main είναι skill shot και δεν ξέρεις να παίζεις με το μέσα έξω, είναι πολύ high low pick ο Jace. AP Master γη με καπέλο. Q. 0 auto attacks. Auto attacks για να πάρεις reset στο Q. Okay, Baron's up in 4 seconds, guys. Like we saw it in game 1 as well, like G2. Παραγγελία μου, γιατί έχει κολλήσει, μην μάθω τίποτα. Baron here really enables them to push in. Their siege isn't amazing. There's good wave play from SK. Like it makes sense to go for the Baron. Eyes on Yoppa, guys. Okay. Eyes on Yoppa. Κοίτα, εδώ αν κάνει contest η SK και χάσει το fight, το game λύγει. Γιατί έχουν top wave. Αλλά αφήνουν τον Baron. Ο Chain είναι στο χ. Περίμενα ότι δεν θα τον αφήσουνε, ότι θα τους μπεϊτάρουν να μπουν μέσα στο pit. Πες πως η SK είναι χαρούμενη με το αποτέλεσμα του fight. Γιατί έχουν κάνει damage, έχουν κάνει μπόλικο damage. Ο Caps πρέπει να πάει back. Έχει καλό flank ward, αλλά αν κάνει TP στο ward πρέπει να κάνει κύμα σε λίγο. Γιατί μόλις πάει back ο Caps και αγοράσει, κύμα. Όχι, το έκανε από την άλλη. Παρά λίγο να τρολάρει ο leader. Είναι πάρα πολύ κοντά στο να τρολάρει. Intense. Ένα λάθος και το game τελείωσε. Ένα λάθος και τα φώτα σβήνουν για σήμερα στο στούντιο. Κοίτα, σκεφτείτε ότι παίζουμε fight από τον Baron μέχρι εδώ. Οι δύο ομάδες κινούνται από τον Baron Pit μέχρι τον Dragon Pit μαζί, αγκαλίτσα χορεύοντας. Αλλά στο τέλος η SK χάνει Δράκο και όχι Baron, όπου είναι ο δεύτερος Δράκος στο παιχνίδι, irrelevant. Με έναν όμορφο χορό μέχρι εκεί και θα πάρουν και τα waves. Που είπαμε ότι αν έχαναν το fight, είχαν top wave G2 για να λήξουν. Οπότε είναι καλό εδώ πέρα η αντίσταση που αφήνουν. Ο Caps ήξερε ακριβώς τι γίνεται. Και γνώριζε ακριβώς τι γίνεται. Νομίζω είναι χαρούμενοι οι G2, πρέπει να κάνουν Baron. Εδώ ο Yoppa χάνει ulti. Το damage σου μόλις έφυγε, μόλις είπε αντίο. Παιδιά, να πω κάτι. Respect ρε φίλε στην SK. Κράτησε πάρα πολλή ώρα. Βγήκαν ανταγωνιστικοί, με τους φανάτικα ανταγωνιστικοί, εδώ ανταγωνιστικοί. Δεν φεύγουν με τα χέρια κάτω. Τα χέρια τους είναι συνέχεια ψηλά σαν είναι ο Χατζηγιάννης. Εδώ το chain ήταν πολύ damage. Μπιμπι! Γράπωσέ τον! Μην πάτε 50-50. Γιατί 50-50 οι άλλοι μπορεί και να μην φαϊτάρουνε. Stop. Μπήκε μέσα. Μπήκε μέσα, αλλά ο Skewmont έχει πάρει smite φίλε από τον Canyon. Εδώ θα κολώσει. Εδώ μπορούν να πάνε να λήξουνε. Αλλά ο leader πάει mid για να πιάσουν. Δεν έχουν wave. Δεν έχουν wave, είναι τρελό. Οι, και flash από τον Caps. Θα τον πετύχει τώρα. Έκανε teleport mid ο leader για να κόψει το wave. Βέβαια τώρα τα έχει βρει λίγο περίεργα εδώ πέρα με τον Skewmont. Τον σκότωσε. Τον σκότωσε. Δεν είχε flash. Νόμιζα είχε flash. Το είχε κάνει πιο πριν.
And still, Joppa. Το Λισάνδρο δεν πήγε άσχημα. I think he's a little bit off, just a tiny bit. It's got to be this next wave, right? You need 625 after getting all the components to finish. G2! Πρέπει το game να λήξει. Και το λέω όχι μόνο επειδή θέλω να λήξει, το λέω επειδή θέλω να σας δω να λύγει το games. Τι είναι αυτά? Okay, είστε 7.000 μπροστά, LeBlanc, Corki Nami, όλα τα όπλα. Δηλαδή, αν δεν λήξει τώρα, το game θα λήξει σε 10 λεπτά. They can still win their next two series and make it. They can, yeah. It's unlikely, but so is this, them winning this game. Absolutely, right? And so is Nami getting 5 kills, Medic. But we still talk about it, okay? 2 kills, man, it's a possibility. Look, I gave SK my hope. They came back into the game. I was like, look, let's reset, let's be serious. Σε να πάρουμε πόσα waves περνάνε περίπου. Σκέψου 3 waves το λεπτό. 11 waves. Περίπου. 10-11. Είναι ανάλογα και το λεπτό, γιατί τα waves αλλάζουν ανάλογα με το λεπτό που είσαι. Δεν είναι πάντα τα ίδια. Last seeds με Corki Nami κάτω από τα towers. Bolgo damage. Corki Q auto attack μπορεί να κόψει κεφάλια. Νέο skin στο στέλνει. Εδώ ο Han Sama φαίνεται να δυσκολεύεται. Τον πιάνουν μέσα στο Cataclysm. Οπότε είναι η στιγμή του για να πάρουν το kill. Η Yunara τον σκοτώνει, αλλά μετά η Yunara πρέπει να τρέξει όσο ο leader πεθαίνει. Και η Yunara εδώ κάνει πάρα πολύ damage. Πρέπει να πάρει στο Skew και μπορεί να πάρει το kill εδώ. Skew δεν θα πω ότι σώζει το fight. Το fight ήταν ήδη παιγμένο. Αλλά μπορώ να πω πως κλείνει το fight και μαζί με αυτό το game. Για να πάρουν τα kills και να πάρουν το win. Ο μόνος νεκρός ο Han Sama. Και το score πια γράφει 2-0. Και κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν για σήμερα. Ευχαριστώ. Okay, αργατό. Πήγε να κρατήσει πολύ, αλλά στο τέλος το σώσαμε όπως συνήθεια. 12 ωρίτσες, 11,5 ωρίτσες. Μη και ξεκαντουράει ο Λάμπρος Easy. Πες τα για να μην τα λέω εγώ, λεβέντη μου. Οπότε θα κλείσεις, παιδιά, πάμε να παίξουμε λίγη Dota. Ποιος θέλει να παίξουμε CS? Οκ, να μπούμε λίγο Counter-Strike. Με viewers. Λοιπόν, παιδιά. Μεγάλη μέρα σήμερα. Οκ, μπόλικα games, μπόλικο content. Δεν νομίζω ότι έφυγε κάποιος πεινασμένος από εδώ. Εγώ έφυγα πεινασμένος από εδώ, αλλά έφυγα πεινασμένος γιατί πεινάω όντως. Πεινάω όντως, όχι αστεία. Αλλά η μέρα έφτασε στο τέλος της. Μια ωραία μέρα, όπως είπαμε, γεμάτη με content, γεμάτη με όμορφα πράγματα. Και αύριο αυτή η μέρα θα συνεχιστεί. Γιατί 1 το μεσημέρι παίζουν οι T1, δεν ξέρω τι ώρα θα ανοίξω. Μπορεί να ανοίξω όντως για τους T1, να ανοίξω 1 η ώρα. Μπορεί να ανοίξω πιο νωρίς, ανάλογα πώς θα ξυπνήσω. Κάτσε να δώσω πόντους. MVP θα ανακοινώσουν στο Twitter. Ή πιο μετά. Οπότε, για το είχατε βάλει πόντους στους SK. T1 με KRX πρέπει να κερδίσει T1. Αν χάσει και αύριο η T1 να το κλείσω το μαγαζί. Αλλά παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σας σήμερα. Πάρα πολλές ώρες εδώ. Περάσαμε μαζί. Παίξαμε games, είδαμε games, έγινε ό,τι έγινε και ελπίζω να περάσετε καλά. Ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ καλά. Ελπίζω επίσης να σας δω και αύριο, γιατί αύριο είναι επίσης μεγάλη μέρα. Έχει πάλι LEC το βράδυ, αλλά έχει και LCK το μεσημέρι. Θα έχουμε ένα μεγάλο πρόγραμμα. MVP αν θέλετε δείτε στο Twitter, ξαναλέω. Αλαλαλα. Αυτά ήταν τα games για σήμερα. Ok boys, καληνύχτα. Αν πάτε κάπου να περάσετε καλά, αν φάτε καλή όρεξη, αν κοιμηθείτε καλή νύχτα. Εγώ πάω να φάω. Πάω να φάω, πεθαίνω. Είμαι στο τέλος μου. Δεν υπάρχει counterplay. Οπότε έφυγα. Thank you και πάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όσους ήρθατε. Τα λέμε αύριο. Αν δεν έρθετε αύριο, it's over. Θα παίξουμε ξύλο. IRL. Όποιος κερδίσει 50 ευρώ. Αυτοί ήμασταν. Καλή νύχτα, boys. Bye bye. In Prio a little bit, especially in the Asian regions. So I have to take care of it. I got it on my list, guys. Oh, yeah. Talking about Varus top, actually, I saw. Yeah, I'm gonna talk about KT roster. Haha, people know it. Perfect was playing Navi against I love that against Varus. Oh, interesting. I think Navi is very strong.
Still playing Navi. In solo queue especially. Okay. I mean, they won the game, so maybe I can, you know, have some talks, have some meetings with the staff. Okay. Maybe we can get some Nafiris going. Okay. Pushing your case here. I feel like we don't have a lot of players being creative right now. Yeah. In LEC. I mean, I think you're kind of stuck with, especially in bot lane. Yeah. Bot lane feels very standard. It's like